Πώς πήγε, είδα ότι είχαμε λίγο δράμα. Μια μπάλα, πέτυχε κάτι καλώδια. Το οποίο οδήγησε σε γκολ. Personally, I would prefer the Akali, get Knight on that Akali. He was nasty with it, and into the Orianna definitely would be good. But, of course, the other counter pick is also very good. Renekton! I feel like has been the best player on HLE if you take all of the games into account. Θα πάρουν το counter pick στο top lane και δεν θα πάρουν στο mid, που σημαίνει ότι κάτι ακόμα μπορεί να έχει ο Knight στο σεντούκι με αυτά τα πάρα πολλά picks. Hey, there's going to be good angles for Akali in later games. πρωτοβουλία. And this is a really good angle for Bin on the Renekton, be able to shut down Zeus on this Ambessa. This is one of those traditional matchups that usually is banned out when you want to pick the Ambessa. Και θέλουν να τους κόψουν λίγο στο bot. Και ο Γκούμα μπορεί να παίξει Ziggs, αλλά δεν έχουν το support που θέλουν. Μήπως έχουν Nautilus, αλλά δεν θες να παίξεις Nautilus σε Ezreal απαραίτητα. Μπορούν να παίξουν Caitlyn που είδαμε χθες. And then, do they take away something like the Skana that we have seen find success into things like the Lee Sin? Runes για Gragas Jungle. Προσωπικά πηγαίνω Electrocute. Με δεύτερο tree, free bottes και αυτό που ρίχνει τα cooldown στα summoners. Ban Poppy πρώτα. Το δέχομαι πάρα πολύ το Poppy. Ειδικά αν θες να πάρεις και ένα πηδιχτούλι support. Το Poppy βγάζει ακόμα παραπάνω νόημα. Και θα βγάλουν τον Ziggs τελικά. Φοβούνται το Ziggs Nautilus παραπάνω. Delight παίζει Pike. Όχι τόσο σκληρό Pike. Γενικά ο Ziggs θέλει ένα roaming support. Αλλά θα μπορούσαν να παίξουν και Ziggs Rel. Όπου θα ήταν μια χαρά το Ziggs Rel αν θέλουν να το βγάλουν και χωρίς να είναι full roaming η Rel. Τελευταίο θα είναι η Akali. Ή θα την αφήσουν open. Πιστεύουν πως με το Orianna, Lee Sin, Ambessa, η Akali είναι ήδη λίγο περιορισμένη. Ότι ο Zeka θα κερδίσει το lane. Ο Lee Sin θα παίξει γύρω από την Akali. Μια κλωτσιά και νεκρή. Οπότε επενδύουν και άλλα bans πάνω στο jungle. Δεν είναι ότι ο Sun δεν έχει πήξει. Ο Sun μπορεί να πάει Lee Sin, μπορεί να πάει Wukong, μπορεί να πάει Skarner. Και σε αυτό το draft, ανάλογα με το beat που θα πάρεις, μπορεί να πάει Skarner. Επιλογές υπάρχουν πάρα πολλές. Το έχω πει για πρώτο jungle, απλά θες να περιορίσεις τον αντίπαλό σου. Ναφίρι δεν το περίμενα. Ναφίρι θα έλεγα ότι είναι η πιο μέτρια επιλογή εδώ. Για να δούμε. Ο Γκούμα δεν έχει δείξει ότι είναι καλός με Ziggs. Με τους Lion έπαιξε πολύ καλά και το pick είναι σχετικά εύκολο αν έχει setup. Σίγουρα ο Γκούμα είναι καλύτερος με το πιο παραδοσιακά AD carries. Για 9 είχε το so much, είδαμε λίγο League Classic. Αυτό ξεκινάει τώρα. Μ' αρέσει το Caitlyn. Με αυτά που βλέπω το Caitlyn μ' αρέσει. Έχεις πάρα πολύ lane πίεση. Αν ο Lee Sin παίξει μαζί σου, η Ναφίρι δεν μπορεί να κοντά τον Lee Sin. Αυτό που με πειράζει για την Ναφίρι, επειδή είπα ότι είναι το πιο μέτριο pick για μένα εδώ, είναι ότι η Ναφίρι δεν μπορεί να κερδίσει τον Lee Sin και αυτά τα 3v3 με το draft που έχει Hanwha Life. Οπότε τώρα το bot θα πιεστεί. Στο mid, αν πάρεις κάτι που θα πιεστεί, έχεις και εκεί θέμα. Δηλαδή, αν πάρεις Akali που του σκέφτεσαι να το λοκάρεις, θα πιεστεί η Akali. Πρέπει να παίξεις χωρίς priority από το mid. Γι' αυτό τους πρόχνουν στο να παίξουν Victor στο πρώτο παιχνίδι. Πάμε να βάλουμε predictions. ELG, Hanwha Life, πρώτο game, φύγαμε boys. Τώρα ξεκινάμε με Sun. Θα το είσαι με τον Sun. Διαδείξτε μου μέσω των predictions σας με ποια ομάδα είστε, ποιος πιστεύετε ότι θα κερδίσει, γιατί το game, ο τελικός, είναι ο τελικός που περίμεναν οι περισσότεροι. Okay. Είναι τα δύο φαβορί, τα δύο πρώτα seeds, οι δύο πανίσχυρες ομάδες που έρχονται από Κίνα και Κορέα. Αλλά η Hanwha Life έχει δείξει ψεγάδια. Έχει δείξει ότι έχει μερικά προβλήματα. Η BLG έχει δείξει ότι είναι αψεχάτιαστη. Άμα έφτιαξε ομάδα με τα τωρινά δεδομένα, ποιους θα διάλεγες top mid jungle AD carry? Top Zeus, mid Chovy, jungle Kanavi, AD carry Phase, support carry. My team. Μπορείς αντί για Zeus να βάλεις Bean, αντί για Chovy να βάλεις Knight, αντί για Kanavi να βάλεις Shun, Tarzan. Δηλαδή δύο είναι gangsters. Top Dokla. Μπορείς να βάλεις Top Dokla.
Ignite, παιδιά, όχι ο Τσόβι για πάντα είναι εδώ, ρε. Το γεγονός ότι ο Τσόβι δεν είναι εδώ, δεν σημαίνει ότι δεν είναι εδώ. Θα πουλάγες ρούλερ για Pace, εννοείται. Αυτή τη στιγμή ο ρούλερ παίζει σαν κουτσός. Ενώ ο Pace είναι, ρε φίλε, παιχτάρα. Άιο! Τι βάλαμε στο prediction? Πρώτο της ημέρας, πολλοί χλέοι υποστηρικτές, αλλά οι λεφτάδες πηγαίνουν με τους BLG. Γενικά, οι Hanwha Life είναι παιδιά του λαού, δεν έχουν πολλά λεφτά. Ο Pace έχασε από το G2, δεν έχει σημασία ρε φίλε, το game είναι 5v5. Οκ, δεν θα κερδίζει ο καλύτερος παίκτης, κερδίζει η καλύτερη ομάδα. Ο Pace αυτή τη στιγμή, γνώμη μου, είναι ξεκάθαρα το καλύτερο AD carry με το πώς παίζει. Έχει τα καλύτερα mechanics, το καλύτερο laning phase, το καλύτερο positioning, το καλύτερο τα πάντα. Αν κερδίσουν οι χλέ πάνε Worlds κατευθείαν. Αν πας playoffs, περνάς και Worlds. So we'll see how much Bin can actually pressure, because he's been very good at getting the maximum out of especially his Renekton matchups. Yeah, I completely agree. And with this Nefiri coming in, also post level 6, it's not going to be easy because lane ganks are so easy to set up for. Nefiri doesn't always have to have a creative angle. She can find them jumping over walls, but sometimes just a lane gank. Ερώτηση, μπορείς να μου εξηγήσεις πώς λειτουργεί το Orianna Nocturne? Να γίνει λίγο το gank εδώ, γιατί ο Bin κινδυνεύει. Έτσι πως το βλέπω, Ward Jump σε εύκολο slow. Εδώ μπορεί ο Zeus να φλασάρει για να κάνει το extra damage. Ακριβώς αυτό που βλέπετε τώρα. Γιατί με ακόμα auto μπορούν να πάρουν το kill. Ο Κανάβι δεν θέλει να κάνει flash νωρίς, αλλά στο τέλος πάλι μπορεί να σκοτώσει. Είναι first blood με 2 καμένα flash, αλλά πάλι είναι στο counter matchup. Για τον Nock Orianna πώς δουλεύει? Η Orianna δίνει την μπάλα της στον Nock και ο Nock μπορεί να κάνει ulti. Το πρόβλημα είναι ότι η μπάλα της Orianna δεν επιστρέφει στην Orianna μέχρι ο Nock να προσγειωθεί πάνω σε κάποιον στόχο του. Που σημαίνει ότι ο Nock μπορεί να φύγει πολύ μακριά με την μπάλα. Και η Orianna το εκμεταλλεύεται αυτό, ώστε όταν ο Nock είναι πολύ μακριά να χρησιμοποιήσει το ulti της, ενώ ο Nock είναι στον αέρα, και να πιάσει κόσμο με το shockwave πριν ο Nock πέσει πάνω στον αντίπαλο. Οπότε κάνεις extra damage, πάνω κάτω 100% εγγυημένο ulti και δεν έχει counter. Εδώ αυτή η φάπα η ακυρωμένη του κόστησε το flash. It's a nice little early gank here, and Lee Sin, one of those champions that we have been seeing utilize those quite a lot at MSI. Ζέκα, η Orianna σου χθες άφησε πάρα πολλά ερωτηματικά έτσι. Σήμερα πρέπει να τα κάνεις θαυμαστικά. Πρέπει να αλλάξεις το πρόσημο. Δεν έχω ιδιαίτερα εύκολο. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Μιας και το δεις μία φορά θα καταλάβεις ότι είναι εύκολο. Ο Bin δεν έλεγε να μην έρθει ο jungle να παίξουν ένα Βιέννα. Και την προηγούμενη φορά, ρε φίλο, άλλος έβγαλε αντίσκηνο στο mid lane. Στο top lane, συγγνώμη. Και γκάγκαρα τον Bin 50 φορές. Είναι... Πάλι τον Bin γκάγκαρα. Τι λέω, ρε φίλο. Τρεμπάκ με την Orianna. Έτσι λειτουργεί. Για να μην το φτιάχνουν εδώ και χρόνια. Απλά δεχόμαστε ότι έτσι λειτουργεί. Κανάβης 2 σπαθιά, Zeus 2 σπαθιά. Ο Zeus με τα CS του είναι λίγο δύσκολα. Εδώ αν μπορούσαν να τον εκμεταλλευτούν κάπως θα ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά δεν γίνεται. Βλέπετε ότι ήδη ο Κανάβη είναι πάνω, καλύπτει για κάποιο dive, το οποίο θα μπορούσε να γίνει. Ο Zeus θα πάρει τα CS του και θα κλείσει τη διαφορά, όχι αρκετά για να πούμε ότι είναι even, αλλά αρκετά για να μείνει ανταγωνιστικό στο matchup με τα gold που πήρε από το first blood για το assist. Then here, T1 out earlier than expected. BLG in the finals after taking down HLE. Αλλά δεν μπορεί ο Nock να βγει εκτός του range εσύ. Ερφράι μόλις εξήγησε ότι δεν έχει range το E όταν ο Nock είναι στον αέρα. Η μπάλα γυρνάει πίσω μόνο όταν ο Nock του πέσει σε άτομο. Όσο είναι στον αέρα δεν έχει range. Καλησπέρα ρε Φώτη. Καλημέρα. Παιδιά είναι ακόμα καλημέρα. Καλημέρα σε όλους, έτσι. Ο Κανάβης τρέχει πάρα πολύ γρήγορα προς το bot lane. Όχι ότι μπορεί να βγάλει κάτι και το bot lane της Hanwha Life τα πηγαίνει περίφημα. Δείτε λίγο τη διαφορά στα CS. Το wave πουσάρει προς τον Guma
Και ο Γκούμα παραμένει μπροστά 10 CS, που σημαίνει πως είναι μια χαρά στο matchup. Τώρα δίνουν ένα μεγάλο push με την Caitlyn. Καθαρίζουν όλα τα CS, 14 μπροστά, 10 θα είναι μπροστά στο τέλος της ημέρας. Όπου 10 CS σε Ezreal lane δεν είναι άσχημα. Οκ, πολύ πιο ενεργή η Hanwha Life, η εικόνα που θέλαμε από αυτή την ομάδα. Στο τέλος, πιστεύω ότι η Hanwha Life είναι η καλύτερη ομάδα από τις δύο. Το τι έδειξε το προηγούμενο παιχνίδι όμως, εκεί ήταν η έκπληξη. Δυστυχώς όμως ο Ζέκα συνεχίζει να παίρνει την Οριάννα, αλλά να μην βγάζει το 100% του value της. Και είναι πίσω στα CS, ο Knight κατά το Wave. Και ο Κανάβης με πάρα πολύ ωραία items. Βλέπετε ότι έχει pickaxe, 2 longswords και Knight objective. Είναι αυτό που λέγαμε η διαφορά με τον Inspired. Το Inspired παίζει κρυστάλλους. Εδώ πέρα ο Κανάβη παίζει damage. Το damage του δίνει πολύ πιο γρήγορο objective. Ενώ ο Shun είναι κοντά. Το να κάνεις contest εδώ φαίνεται λίγο απίθανο. Πώς θα μπεις μέσα στο pit, φίλε, πώς θα πάρεις το objective. Και αυτός είναι γρήγορα ο πρώτος δράκος για την ομάδα των Hanwha Life. Εδώ το Ori δεν έχει counter matchup, δεν υπάρχει counter matchup στην Orianna. Το Champion είναι insane σε όλα τα σημεία του παιχνιδιού. Θα μπορούσε ο Lee Sin να πάει μια βόλτα στο mid. Ο Victor στο lane έχει το range, αλλά η Orianna, όσους έχετε δει να παίζουν Orianna, κανείς δεν χάνει lane. Εδώ είναι ένας συνδυασμός ότι ο Zeka δεν είναι η καλύτερη Orianna και ότι ο Knight είναι πολύ καλός Victor. Αλλά από όλους τους μεγάλους mid laner, ο μόνος που δεν θυμίζεται για την Orianna του είναι ο Zeka. Και ο Chovy έχει insane Orianna, ο Faker είναι insane Orianna, ο BDD παίζει πολύ καλή Orianna, ο Knight παίζει πολύ καλή Orianna. Teleport. Teleport κατευθείαν στο bot lane. Γεια σου. Και Sky εκεί. Τώρα για τον draft που το κέρδισε, πιστεύω ότι θα φανεί. Μου αρέσει λίγο παραπάνω της Hanwha Life, έτσι πως το βλέπω. Έχουν καλό τρόπο το Shockwave να γίνει, έχουν πάρα πολύ range, έχουν άτομα τα οποία μπορούν να κάνουν follow-up, δηλαδή μπαίνει μέσα ο Lee Sin με την μπάλα Orianna, αυτόματα η Ambessa μπορεί να κάνει follow-up. Αλλά βασίζονται επίσης και στα cooldowns, δηλαδή η Ambessa θέλει το ulti για να φτάσει πίσω, η Orianna θέλει το Shockwave, οι άλλοι είναι λίγο πιο απλό το gameplay τους, το τύπο είναι αρκετά mobile, μπορούν να αποφύγουν κουμπιά και μετά να μπουν μέσα, είναι game 1 draft και όπως έχω πει η άποψή μου είναι ότι αν χάσεις draft στο game 1 έχεις κάνει πάρα πολύ κακή δουλειά σαν coach. Δεν γίνεται να χάσεις το draft στο game 1. The present really isn't that bad with the top 3 for North America recently, but back to this game. Γιατί υπάρχουν τόσο πολλά κομμάτια στο παιχνίδι που λέγεται πέτρα, ψαλίδι, χαρτί, που δεν γίνεται να πάρεις, ρε φίλε, μόνο πέτρες και ο άλλος να πάρει μόνο χαρτιά. Θα πάρεις και κανένα ψαλίδι. Η μόνη διαφορά είναι πραγματικά το first blood. Θες να το χάσει, δεν ισχύει αυτό. Δεν είναι απαραίτητο ότι στο draft κάποιος πρέπει να κερδίσει και κάποιος πρέπει να χάσει. Το draft μπορεί να βγει ότι είναι καλό draft και οι δύο ομάδες. Και είμαστε στην περίπτωση που είναι καλό draft και οι δύο ομάδες στο συγκεκριμένο game. Για παράδειγμα, χθες στο Game 5, Lion εναντίον Hanwha Life, οι Hanwha Life κέρδισαν κατά κράτος τον draft. Κατά κράτος. Game 5. I mean, it speaks to how ridiculously difficult it is. The game is shifting all the time. There's multiple metas throughout the year. Just because you're the best in one does not guarantee ο Knight πάντως περνάει πάρα πολύ καλά. you're the best in another. Πάρα πολύ εύκολο. Ανέμακτο laning φέτος τον ίδιο. And more recent one where we did have a pretty close golden road was that JDG team
Παιδιά, μια όμορφη καλημέρα επίσης πάλι σε όλους. Θα σας καλημερίζω για όσο είναι καλημέρα. Όταν γίνει καλησπέρα, χάσατε. Γιατί ξεκινήσαμε λίγο πιο νωρίς σήμερα. 9 η ώρα ήταν το showmatch. 10 και 20 ξεκίνησε ο τελικός στο draft. Είμαστε μέσα στο πρώτο παιχνίδι της σειράς ανάμεσα σε BLG και Hanwha Live. Οι δύο καλύτερες ομάδες του MSI μέχρι τώρα. Ανεβαίνουν πάνω. Τον πετυχαίνει με κάποιο μαγικό τρόπο. Kick σε επαναληπτικό Sonic Wave. Σε flash από το πίνι μακριά, αλλά μετά πάνω το Zeus μαζί με τον Κανάβι για να πάρουν το kill. Δεύτερο gang στο top. Δεύτερη φορά που θα σκοτώσουν κιόλας τον Bane. Δεν μπορεί να ξεφύγει, παιδιά. Βλέπετε και το build του είναι ο λίγο greedy. 0 HP, full damage και ο Zeus μαζί με τον Κανάβι κάνουν δουλειά. Ωραία έχετε κάνοντα στην Αμπέσα γιατί έχει πολύ δυνατό laning phase και επίσης η Αμπέσα βασίζεται πάρα πολύ στο ότι κάνει trades με το W της. Αλλά ο Renekton μπορεί να τη σπάσει την ασπίδα όχι μόνο του W και του Eclipse. Οπότε τη σκοτώνει το trading pattern που έχει. Double dashes and slows Bin. He's like, I am right on your face. Now we're going to be able to hit this. And they set it up, and then Kanavi can close. And Kanavi still has his flash, while both top laners exchange theirs. And it's always just difficult when you are playing one of these early game bully matchups and you're getting preyed on by the enemy jungler because your time of power kind of gets whittled away at Ζακρία Λουσίν, η αλήθεια είναι πως τα πάντα ακραία. Και να ρωτιέμαι για ποιο λόγο τον είδαμε έτσι λίγο να κοιμάται στο προηγούμενο series με την BLG. Τώρα Κανάβι ξυπνάει και ο Bin παρά τα ganks παραμένει even. Αλλά δεν θες να είσαι even σε αυτό το matchup. Παρεμβαίνει ο Shun και θα προσπαθήσουν θυσιάζοντας τον Dragon να πάρουν το kill στην Αμπέσα που δεν έχει flash και δεν έχει ulti. Οπότε ο skills μπορεί να δαγκώσει και εδώ μπαίνουν κάτω από το tower. Θα πάρουν aggro, παιδιά, δεν είναι μόνο δύο. Είναι ολόκληρη ομάδα στο top lane και ο Bin λέει θες να φέρεις εδώ τους φίλους σου για να παίξουμε, θα φέρω και τους δικούς μου. Και οι δικοί του είναι περισσότεροι. Οπότε τώρα λίγο ανεβαίνει η διαφορά στο top. Για να πεις ότι ο Bin δεν έχει χάσει. Το kill θα περάσει στον Knight, όπου τώρα έχει penetration botes μαζί με τον Deathfire Touch, Blackfire Torch. Μου αρέσουν πάρα πολύ penetration botes. Δεν είμαι λάτρης των cooldown botών και ας το upgrade τους δίνει extra movement speed, γιατί γίνεται και αυτό. Είμαι μεγάλος fan του penetration. Too much talk about dragons, but it is HLE with the first two, even though they weren't contested. Also, big bonus when you make big plays like that up to this side of the map is they leave behind extra vision because they just overloaded with 4 people. Θέλω να δω τώρα το Κανάβι πώς θα απαντήσει. Είναι damage, δεν πεθαίνει. Γκούμα Γιούσι, ολοκληρωμένο item. Chat, δείτε λίγο laning face στο bot lane. Πολύ μπροστά ο Γκούμα. Ναι, ένα ποσοστό της διαφοράς είναι λόγω του quest, όπου ο Ezreal ακόμα δεν έχει το quest του. Οπότε θα δούμε τη διαφορά να πέφτει λίγο. Αλλά η Caitlyn είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη με το πώς πηγαίνει τώρα το παιχνίδι για αυτήν. Έχει ολοκληρώσει item, έχει πουσάρει lanes, ετοιμάζεται πάρα πολύ καλά για το 2 item spike της αν πάει Infinity. Αν δεν πάει Infinity, το spike μεταφράζεται σε τρίτο. Johnny, ακριβώς. Το Lux δεν είναι καλύτερο από Karma. Δεν είσαι ο Kerry για να παίξεις Lux. Επίσης σε αυτό το matchup όχι. Θες να πάρεις Lux όταν θες 100% να στον πάρεις στο lane. Η Karma είναι πολύ πιο χρήσιμη στα teamfights όσο ο Κανάβι κάνει το flash του. Γιατί η Karma έχει καλύτερο build, είναι καλύτερος enchanter, ενώ η Lux επενδύει με το early damage της, base damage, και το πώς παίζει το lane. Το Hex Optics είναι εξαιρετικό αντικείμενο, αν σκεφτείς ότι είναι AD item με πάρα πολύ καλά stats για το early game. Σου δίνει crit και ταυτόχρονα σου δίνει range και damage ανάλογα με το range σου. Είναι πάρα πολύ καλό. Και μπράβο στον Bin. Κάνει καλή δουλειά. C44, το C44, ναι. Hex Optics C44. By the way, δεν μπορείς να με πείσεις για κάτι διαφορετικό. Ο μόνος λόγος που οι Caitlyn πολλές φορές πατάνε ulti σε αυτά τα σημεία δεν είναι για να κάνουν poke, είναι για να ανεβάσουν το damage per minute τους. Okay, δεν μπορείς να με πείσεις ότι είναι κάτι άλλο. Η Caitlyn μόλις χρησιμοποίησε ένα cooldown, το οποίο είναι μεγάλο, και ο Ezreal είναι full HP ήδη στο επόμενο wave.
soul that will be available this game, and they would love to continue stacking. Κουνάβι μπορεί να ακολουθήσει εδώ. Στακάρει το energy κάνοντας τα auto attacks. Βρίσκει τον Knight, τον κλωτσάει μακριά. Πετυχαίνει το Sonic Wave, είσαι clean. Παλικάρι μου, είσαι clean! Πετυχαίνει το πρώτο Sonic Wave. Και τι γίνεται, όταν πετυχαίνεις το Sonic Wave, το cooldown του spell συνεχίζει να πέφτει. Αντί για να το πηδήξει κατευθείαν, όσο βλέπουμε τον Guma, είναι σε μια δύσκολη θέση, αλλά πάλι ωραίο βηματάκι για να φύγει μακριά. Πιάνουν τον Shun, παίρνουν πάνω του, μία ακόμα φάπα, μπορούν να πάρουν το kill. Hanwha life. 1-4. Αυτό που έλεγα, το cooldown τρέχει, οπότε έκανε Q, βάρεσε το Gromp για να πάρει πίσω energy. Στόλαρε το Q για να ξαναμπεί μέσα και το κόλπο ποιο είναι, κάνεις Q, περιμένεις. Ακολουθείς το Q, κάνεις kick και ταυτόχρονα μπορείς να κάνεις κι άλλο Q. Το damage θα είναι πάρα πολύ. Wait, τον άφησαν. Εδώ εγώ θα φώναζα βοήθεια. Και η βοήθεια ήρθε, αλλά δεν ξέρω αν ήρθε γρήγορα. Ο Μπαρντάκος τον πιάνει και μετά το laser μαζί με το Q από τον Ezreal. Θα δώσουν το kill. Κουνάβι dead. Πάμε λίγο. Ενεργειακό game μέχρι τώρα, παιδιά. Ενεργειακό game. They are able to retake control, but let's take a look at how it happened. Yeah, Guma just 90 caliber nets in aggressively for the trade, has to flash out when he sees Shun, and then Shun flashes. Εδώ ο Shun μπαίνει πολύ μπροστά, αλλά αστοχώντας το δεύτερο Q του, χάνει πάρα πολύ damage. Όλο το damage της Ναφίρ, ειδικά στην αρχή του παιχνιδιού, είναι σε αυτό το δεύτερο Q. Και βλέπουμε πάλι τον Knight, όπου πιέζει αρκετά εδώ. Η ομάδα του Κανάβη δεν μπορεί να πάει πιο γρήγορα στον τοίχο και ο Κανάβη πρέπει να πάρει το μεγάλο δρόμο. Διότι υπάρχει το W του Victor, το Gravity Field από κάτω. Ο Knight πάει κοντά, δεν ήταν πόσο golden το shutdown, αλλά πρέπει να ήταν αρκετά μπαμπάτσικο. Ο Viper μαζί με το Quest και wow! Κάτσε, αυτοί πριν λίγο ήταν νεκροί! Και τώρα επιστρέφουν παίρνοντας kill. Tower! Και το Herald πάει να κάνει πάλι crash, παιδιά. Ο Shun τις προάλλες πριν 2 μέρες τον γκάπαρε τον Κανάβη. Σήμερα ο Κανάβη έχει μπει με μια βεντέτα στα χέρια του. Zeus το τρεϊντάρει. Δεν είναι καθόλου κακό trade. Χρησιμοποιεί πάρα πολύ καλά τις ασπίδες του. Αν και αστοχεί το τελευταίο spell του. Ο Bean ανοίγει το ult, δηλαδή ποιος είναι πάνω. Ο Zeus έχει πάλι βοήθεια. Το Shockwave μπορεί να χτυπήσει και ο Bean ψάχνει slice και dice. Αλλά αυτός γίνεται diced κομματάκια ο κροκόδιλος. Αυτό ήταν dark. Εξαιρετική Hanwha life. Άλλη ομάδα σήμερα, άλλη ομάδα. Άλλωστε θυμήθηκε τον Lee Sin του Gripex. Ποιος Gripex? Τσάτ, πώς κερδίζεις εδώ? Είναι η διαφορά. Όλη η διαφορά είναι πάνω στο Lee Sin. Αυτός ο Lee Sin έχει 2 items, έχει μπότες, έχει wardάκια, έχει 3 δράκους, συγγνώμη, 3 δράκους. 2 voids, Herald. Καθαριστής του Rift λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Και θυμάστε τι σας είπα στο draft για τον draft των BLG. Είπα ότι δεν μου αρέσει η Ναφίρη. Ότι η Ναφίρη είναι το πιο μέτριο pick που μπορείς να πάρεις στο draft σου. Και να φέρνει πίσω. Η Ναφίρη είναι το champion που έχει βρεθεί στο 0-2 και είναι ακριβώς αυτό που περιμέναμε. Το early game της δεν έχει το απαραίτητο setup. Έχει μόνο το Renekton και το Renekton να κάνει shutdown. Άρα δεν μπορεί να πάρει objectives, δεν μπορεί να επεκταθεί κάπου. Περιμένει 2-3 items. Δεν απαντήσει για να φέρει Wukong, Zinzao, Pop ήταν στο πρώτο rotation, αν ήθελες Poppy. Μπορείς να πάρεις Pantheon. Μπορούσες να πάρεις Nock. Σε Lee Sin δεν είναι το καλύτερο, δεν είναι το χειρότερο. Ωραίο ulti.
Αλλά ο Μπαρντάκος είναι πάρα πολύ low. Και ο Ζέκα τώρα όμως πιάνεται προς Stan. Ο Knight παίζοντας πάνω του μπορούν να πάρουν το kill shutdown πάνω στα χέρια του Ezreal. Αλλά ο Viper απλά πληρώνεται από κάθε fight που κάνουν. Πάρα πολύ ωραία πληρωμένος εδώ πέρα ο Viper, όπου έχει πάρει αυτά τα σημαντικά κιλάκια. Ο Zeus μπει μέσα και απλά τους τραμπουκίζει, παιδιά. Μπορεί να πάρει και barrier, χάνοντας 0 HP. Τώρα για draft στο solo queue, υπάρχουν drafts που είναι unplayable. Κατά 95% το draft δεν θα σε επηρεάσει στο low elo. Στο high elo εννοείται πως μετράει, ναι. Παιδιά θέλουν να πάρουν το tower και να βουτήξουν μέσα του. Αλλά και τώρα ο Μπιν ανοίγει τον Dominus. Μπορεί να κάνει ένα εύκολο stand και μετά ένα φύρι. Μπαίνει μέσα, πιάνεται για λίγο. Και ο Zeus θέλει να πάρει το kill. Κάνει τις βούρες του. Το Beyblade ακόμα τρέχει. Δεν μπορεί να σκοτώσει κάτι μετά. Ο Viper μπορεί να κάνει ένα πανέμορφο snipe. Και δέστε το πως το game γυρνάει τούμπαλιν τώρα. Με τον Μπιν όμως να πιάνεται μέσα στο boost. Μπει μέσα, πεθαίνει από το Ζέκα. Ο Ζέκα και το teleport για να έρθει πάνω. Αλλά τώρα θέλουν να πάνε για λίγο ακόμα. Δείτε στο mid. Δείτε στο mid. Hey, yo, Guma! I mean, this is fantastic for HLE. There was 5 members from BLG. Yes, they killed the tower. Η διαφορά έπεσε για μια στιγμή στα 700 gold. Αλλά με τον Knight να κάνει την επανασύνδεση στο top lane με το teleport του και να παίρνει ένα kill, να καθυστερεί και τα recalls ταυτόχρονα, ο Guma μπορεί να πάρει το tier 3 towers. Και εδώ ο Zeus έκανε πάρα πολύ damage, έκανε και πάρα πολύ καλό wave clear. Με τον Bin να μπαίνει από το flank, δυστυχώς δεν μπορεί να ζήσει φίλο. Ο Κανάβι, το ότι καταφέρνει και ξεφύγει είναι λόγω του Zeus να δίνει τα πάντα σε αυτό το fight. Όμως ένα true shot barrage να σκοτώσει. Ζέκα Knight. Ζέκα παίζεις και εσύ, το ξεχνάω ρε φίλε, επειδή ο Knight είναι ο μπαμπάς σου. Αλλά κατάλαβες. Ωραία Baron. Wait, τον πήρανε. Wait, τον πήρανε, ο Λυσίν δεν είναι εκεί. T1 Baron? Yeah, that's a pretty big play there from BLG. I will say they're not that strong this season, but still it is a big deal. Κατάφεραν και ράσαραν τον Baron με τον Knavi να είναι στην άλλη πλευρά. Αυτό που τον Inspire το αντέγραψαν. Μπορεί. Και οι δύο mid laners penetration bots. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Θεό που τους κάνει να πάνε penetration bots και όχι cooldown. Όμως, soul fight το οποίο μπορεί να ξεκινήσει σε λίγο. Τώρα είναι στη BLG. Τσάτ, έχεις τα κότσια να δώσεις infernal soul σε Caitlyn, Orianna, Karma. Ο Zeus προσπαθεί να τσανκάρει λίγο τον Sun, το σκοτώνει σκυλιά. Αγιδούλες, παίρνουν κάτω στα πόδια τους, ο Sun μπορεί να μπει μέσα στο pit με το σκύλο του και εδώ το 50-50 ξεκινάει, αλλά δεν είναι 50-50, το παίρνει ο Ezreal. Το παίρνει ο Viper. Παγίδευσαν το smite, δεν μπορούσε να γίνει μετά. Μπαίνει μέσα ο Zeus, κάνει τις βόλτες του και ο Viper είναι νεκρός. Παίρνει ένα δράκο σου, παίρνει τη ζωή. Ο Bean παλεύει ακόμα πάνω σε όλη την ομάδα. Τον χάνουμε, αλλά έφερε χάνει τη ζωή του. Ενώ ο Shun μπορεί να πάρει ένα kill, να ξαναμπεί μέσα, να πάρει το kick του Lee Sin. Μπορεί να κάνει upper damage και να πάρουν το 1 και 2 kill πάνω στον On. Μια ακόμα φάπα μπορεί να είναι αρκετή. Και ο Gumayusi θα πάρει το triple kill. Επόμενος στόχος είναι ο Knight, ο μόνος επιζών από ένα τεράστιο fight. Άρα το κουνάβι όντως κλουτσάει τον Shun μακριά από τον Guma. Και βλέπετε πώς ξεκινάει το fight. Ο Shun κοιτάει για το smite όπως και όλη η ομάδα των BLG. Ο Βάρδος χρησιμοποιεί το ulti για να σταματήσει το Lee Sin από το να σμαϊτάρει. Και το βλέπετε εδώ ότι αρκετό το damage. Θα πάρουν το objective, αλλά μετά θέλουν fight. Δεν τους είναι αρκετό το γεγονός ότι κάναν deny. Και μπαίνει μέσα ο Zeus, πιάνει το ulti στο backline, εντοπίζει τον Viper, κλατσαριστό το public execution. Ενώ ο Shun βγαίνει, μπαίνει, σκοτώνει και θέλει να ξαναμπεί. Αρκετή εδώ την κλωτσιά. Παμ. Δεν επιτρέπει στο σκύλο να φτάσει πάνω στον Guma. Και πραγματικά θα μπορούσα να δώσω ρε φίλε ένα
Τσατ κολάρο λέγεται, όχι, πώς λέγεται το μηχάνημα που βάζει το σκύλο σου και έχει ένα σκηνή και τον πας βόλτες. Θα μπορούσα να το δώσω αυτό στον Κανάβρε, φίλε, γιατί είναι ο ιδιοκτήτης του Sun σε αυτό το game. Τον έχει κάνει ό,τι θέλει. Λουρί! Ευχαριστώ. Προκόλλησα. Αλλά ένα λουρί στον Κανάβρε το χρειάζεται, παιδιά. Τον έχει πάει βόλτα τον Sun στο παιχνίδι. Βόλτα. Wait, κολλάει κιόλας, επιτέλους είναι τυφλός. Shout out Riot, πάρα πολύ καλό lore. Ο Ace στο fight δεν έκανε τίποτα, ρε. Τον έπιασε ο Zeus και τον εκτέλεσε. Να φύγετε φαίνεται σκύλος βοηθός. Το λες. And Viper, who had been running this game and having a great tournament, just gets deleted and it flips the fight on its head. Κουμά, 90 caliber net για να φύγει λίγο πιο πίσω από το δόλιο του Bard. Να το πάλι! Το flank του Zeus, παιδιά. Αυτός ο Zeus είναι πάντα στο σωστό σημείο. Θέλει να πάρει το kill πάνω στον Έτα, στο Hyper Caspels και πεθαίνει. Ο Sun όμως από την άλλη είναι νεκρός. Γκουμαγιούσι τρέχει μακριά από την πίεση που έχει βγάλει ο Renekton. Αυτός ο Bean φέρεται σαν ένας τεράστιος κροκόδιλος, αλλά πηγαίνει από chain σε παγίδες και μετά βρει πάλι μέσα ο Bean! Η σβούρα του πληρώνει, λένε, μόνος του. Όλη η ομάδα του εξαφανίστηκε, παιδιά. Σκότωσες τον Zeus, κατάφερες μετά από πάρα πολύ πίεση να σκοτώσεις και τον Γκούμα. Αλλά μετά το κανάβι είναι 6-2-7, 13 kill participation στο game, κάνει πάρα πολλά πράγματα. Πάμε πάλι στο replay. Ωραίο flank. Εδώ, boom. Κατευθείαν με μία κίνηση ο Zeus περιορίζει 2 carries. Και ενώ ο Shun είναι μέσα στο fight και ο Zeka στο hit το Shockwave, μπορούν πάλι να πάρουν το kill. Και δείτε εδώ τώρα, δεν είναι μέσα ο κανάβι, Sonic Wave το πετυχαίνει. Ντασάρι μακριά ο Viper, μάντεψε τι, Sonic Wave το πετυχαίνει. Μπράβο στον Μπίνο που μαζεύει τα σπασμένα, ενώ ο Γκούμα έκανε 5.500 ο Γκούμα σε αυτό το fight, πάνω στο Renekton. Βάζει μιλάμε για το Zeus, εφυλαστόξε το κόμπο, αλλά έκανε απλά neutralize 2 carries. Ένας αμπέσας κατάφερε να βγάλει 2 carries από το fight. Είναι το δεύτερο flank. It's going to be a tough one for BLG to come back in, but man, if they manage to do so, this series could really get difficult for HLE. Because mentally rebounding from a series like that can be tough. I like it, Atlas. You're covering your bases. You're like preemptively, you know, already prepping. Άντως ωραίο game. Hot. Heartbreak. And I feel like this is such a necessary first game too, with how the upper bracket finals went, and how handily BLG were able to take it. Ρε, οι mid laners έχουν μάθει να χτίζουν items. Μας πήρε μέχρι τον τελικό του MSI για να μάθουμε να buildάρουμε. Μπράβο, μπράβο. Ο Λεσίν είναι... Ο Λεσίν έχει 3,5 items, όπα. Για κάτσε, αν κάποτε είχες μία ελπίδα να κάνεις ένα μεγάλο play, ήταν τώρα, αλλά ο Όν δεν μπορεί να βρει το stun. Το ήθελες πάρα πολύ αυτό το stun. Παίζουν, παιδιά, παίζουν πολύ καλύτερο παιχνίδι, διαφορετικό παιχνίδι. Ποιος είναι ο σκοπός σου εδώ? Τι μπορείς να κάνεις για να μην δώσεις το δράκο? Πηδάει μέσα ο σκύλος και τον κλέβει! Να, ο Σούναρος απλά λέει καλησπέρα για τον δράκο μου. Ναι, μπορώ να φύγω τώρα, δεν χρειάζεται να κάτσω παραπάνω. Και κλέβει τον δεύτερο Infernal. Big man Shun. Ωραίο smite. Ναι, πρέπει να κάνει πολύ καλό smite. Perfect smite, perfect smite. Instantly there from Shun. HLE could have played a little bit slower, try to keep a higher health, see if they could bait him in, then push him back out. Instead, HLE just made the call. Καλημέρα, Vod. Τι Vod, ρε? Finish it before he gets here. They are not successful in that. Viper took the last one. Shun θα μπορούσαν να λυσάρουν οι Hanwha Life το δράκο. Είναι μια μικρή ερώτηση γιατί δεν λύσαραν.
προς τα πίσω. Το πλήρωσαν. Όχι ιδιαίτερα, ναι, χάσαν ένα objective, είναι ακόμα 5.000 μπροστά. Ο Γκούμα 4 αντικείμενα, 100% crit. Δεν χαμογελούσε ο Σουν. Είναι στην πίεση τώρα, περίμενε, είναι στην πίεση. Θα χαμογελάσει μετά. Είναι το καλύτερο παιδί ο Σουν. It makes the game so much more exciting that they don't have the Dragon Soul yet. And BLG, they keep them in this. I mean, Shun keeps them in this with that smite. Well, the Baron up and available. Maybe something that HLE could look for their next sort of objective to go for. But it looks like they're not all that interested. Maybe they're on your side of the fence. There's Zale saying that it's not exactly all that important to pick up the Baron. Ο Ezreal προσπαθεί να πάει Serpent's Fang, αλλά θέλει ακόμα πάρα πολύ χρόνο. Ο Renekton έχει κλείσει τα 3 αντικείμενά του με το Death's Dance. Είναι το πιο σημαντικό από αυτά τα items για να μην μπορεί να πεθάνει. Ωραίο ulti Ezreal. Και damage κάνει και vision δίνει και on. Τώρα μπαίνει μέσα με επιθετικά βηματάκια. Τοποθετώντας όσο παραπάνω wards γίνεται, αλλά ο Baron δεν έχει σταματήσει ακόμα. Η Αμπέσα ούλταρε, αν είδα καλά. Ναι, αλλά δεν πέτυχε. Θα το σταματήσουν. Τρέχουν mid, εδώ αν είχαν Life μπορούσαν να πάρουν το inhibitor, θα ήταν μια μεγάλη βοήθεια για να καταφέρουν να πουσάρουν λίγο πιο εύκολα, μωρέ, να δημιουργήσουν καλύτερες καταστάσεις γύρω από τον δράκο. Σε power ranking πώς κατατάσσουμε τα supports, Keria, On, Λαμπρόφ, Delight, full αντικειμενικά. Όχι ψέματα, ο Λαμπρόφ έχασε από τον... Έχασε από τον Isles, φίλε. Γενικά, το να χάνεις από τον Isles είναι χτύπημα καριέρας. Είναι χτύπημα καριέρας, παιδιά. Είναι σαν να παίζεις Jungle 2026 και να χάνεις από τη El Nino. Είναι τέτοια ντροπή. Σέντου. Ο Σέντου κάπου εκεί είναι, κάπου εκεί. Ρε, μα το Θεό, θέλω να σας τριμάρω Αμερική League of Legends για να δείτε πώς παίζει ο Isles εκεί. Might be stopping by for like a Guardian Angel for his next one, or maybe he just goes BT or something like that and just tries to keep up the pace. Is it Kanavi once again looking to try and be frustrating here in the enemy jungle, denying. Ο Delight δεν έχει βρει ακριβώς το τουρνουά που ήθελε, γιατί νιώθω πως δεν έχει παίξει τα picks που θα ήθελε. Ο Delight είναι το καλύτερο ή ήταν το καλύτερο παρελθοντικός χρόνος engage support που υπήρχε. Ήταν καλύτερος από τον Keria στα engage supports. Και για κάποιο λόγο, ενώ το Meta την είπε στα engage, δεν του δίνουν τα picks του. Τα picks του, ρε φίλε, είδατε χθες με Blitzcrank, ήταν πολύ καλός. Αλλά Rel, Alistar, Rakan, τι άλλο έπαιζε για engage, και ήταν πάρα πολύ καλός. Ένα ακόμα δεν θυμάμαι ποιο. Λεώνα. Αυτό ήταν το ψωμοτήρι του. Πώς βάζουμε Keria πάνω από Λαμπρόφ σε αυτό το tour, αφού Λαμπρόφ τον κατούρισε τον Keria. Γιατί ρε φίλε, ο Keria είναι ο Keria. Ό,τι και να γίνει, ο Keria είναι Keria. Είναι ο λόγος που όλοι σας, ρε φίλε, με έχετε πρίξει ότι ο Τσόβι είναι πάνω από τον Faker. Ισχύει, ρε φίλε, δεν μπορώ να πω το αντίθετο. Αφού το λέτε εσείς, πρέπει να το δεχτώ. Γιατί στο τέλος το ξέρουμε, ό,τι και να γίνει σε κάποιο τουρνουά, ό,τι και να γίνει στο παγκόσμιο, ισχύει ότι ο Τσόβι είναι πάνω από τον Faker. Ναι. Well, HLA now just going to push out that mid lane. They've got supers moving their way down. And at this point, you've got Zeus in the top lane trying to get that wave pushed in at the same time. And HLA just trying to get them away from this Baron pit once again. But with this game slowing down, like you guys were talking about, it's giving time for Knight to get more and more damage. HLA, I think we're going to have to try and find an angle for a battle here. 8 seconds. Ο Ντόπα θα ήταν ο Goat μου, ρε φίλε, αν έπαιζε. Αλλά για τώρα ο Goat μου είναι ο Κουνάβης, όπου μπαίνουν μέσα με τον Zeus για να πάρουν το flash και μετά ο Zeus το πετυχαίνει το public execution. Οι άλλοι κάνουν τράκο. Οι άλλοι κάνουν δράκο. Ο Κανάβι μπαίνει μέσα. Κλωτσάλα δεν σκοτώνει. Ο Knight μπορεί να φύγει μακριά. Και εδώ βλέπουμε την συνέχεια του τρίτου δράκου στο παιχνίδι. Δεν το παίρνει ο Orianna όμως. Και το Shockwave. Αυτό είναι 3 Infernals για τους BLG. Τι συμβαίνει? Παιδιά, πήγανε να σκοτώσουν τον Victor, ώστε μετά να κάνουν Baron. Αλλά ο Victor έζησε. Για ιστορικά supports νομίζω θα βρείτε πολλά που να σας αρέσουν, αλλά για μένα αυτή τη στιγμή και ο GOAT και ο καλύτερος εν ζωή support είναι ο Keria. Εν ενεργεία εννοούσα, όχι εν ζωή.
That was orbital strike landing onto Shun there in the jungle, but he does survive for the moment and is looking to go back. But this might be HLE's chance to grab themselves a Baron. What do you do about this Caitlyn? It does so much damage. Guma now Ulties. on the Vision Baron πάρθηκε. currently. Αλλά δείτε τι κάνει ο Knight. Zeka Ο Ζέκα. zoning them Γάμο. here. Τους έχει ποκάρει πολύ, μπορούν να πάρουν Baron. She didn't even need to use the shockwave in order to do all of that damage. Okay, κι ας είναι όλοι ζωντανοί, το poke που βγάλανε, η καλή τοποθέτηση των spells θα πω εγώ από τη Hanwha Life ήταν αυτό που τους κέρδισε αυτό το mini fight, αλλά πάλι δεν μπορείς να πάρεις soul. And we'll have to see how much they can get done with it. Obviously, great sieging power here with the Orianna, zoning with the ball, with Caitlyn pushing Καλύτερος ζούγκλα forward. ποιος? But there is Ο also Bengi. clear on the other side with Knight. So, you know, Bin is going mid, trying to push this Oi. out before they Oi. Baron buff up those super minions. And Viper kind of just Άποψη threatening για with Greek poke team για το on the Nations του side, League. while Knight is just Είναι, ρε φίλε, trying ένα to από τα thin καλύτερα that teams wave as best as he can. του τουρνουά, σίγουρα. Ελπίζουμε σε ένα έτσι καλό εκθαμβωτικό bracket για να μας φάει στην κορυφή. Oh no, ωραίο flank. Ωραίο flank, παιδιά, και μετά τα σκυλιά μπορούν να πάρουν το kill, το Fighter 5v4. Ο Bin είναι πάνω στον Guma, Yusi μπορεί να κάνει το ulti και ο Zeka τώρα δέχεται πίεση από το σκύλο για να πάρουν κι άλλο kill. Η BLG μπορεί να βρει καν το θαύμα. Shutdown πάνω στο σκύλο, μπορεί να είναι πάνω στον Guma, αυτός κάνει το δικό του flaster να πάρει κάποιο kill και ναι, μπορεί να σκοτώσει ένα άλλο μετά πάλι πέφτει κάτω και αυτός. Viper, έτοιμος για το πείδημα, περνάει το slow στον Delight και αυτός φλασάρει μέσα από το δίχω για να φύγει μακριά. Τώρα με το flank που κάνει το stun το οποίο εντόπισαν πάνω στον Zeus που δεν ήταν σε θέση να παίξει το fight, τους δίνει αυτό το πλεονεκτικό 4v5, το οποίο ακολουθούν εξαιρετικά γιατί δεν είναι μόνο ότι είναι 4v5, είναι ότι ο Renekton είναι πίσω από όλη την ομάδα σου. To crush the siege of HLE. And it was such a good team play because it was set up earlier by Viper getting poke onto Zeus who was on that side. Viper was playing the angle so intelligently, not just playing Θα δούμε soul. Θα δούμε 100% soul. Μπίναρος θα πάρει το tower 3.000 gold μπροστά. Μερικές φορές το σκέφτεσαι ρε φίλε και λες κάτσε. Ο Bin δεν έφαγε 4 ganks στο παιχνίδι. Πώς είναι τόσο king? Here he comes. He's boosted up, coming in. Chain flank, stun, σε σκύλικο kill και μετά δείτε το flank. Δηλαδή εδώ, όταν ο Bin σου σκάει έτσι από πίσω, τι μπορείς να κάνεις? Ποιο είναι το play σου? Ο Shun πηγαίνει στο Zeka, πάρα πολύ καλό target selection για να φάει τον Zeka. Και εδώ ο Guma παλεύει ρε φίλε, τώρα δεν έχει cleanse ο Guma. Του το έκανε ο Delight, την καμπάνα. Και βλέπετε ότι θα πάρει έναν, αλλά μετά πάρει τον κάτω. Η διαφορά τώρα στο gold είναι λίγο πιο αμεληταία. Γιατί ο σκύλος έχει items, ο Renekton έχει items. Δείτε τον Victor, full στακαρισμένος με 4 αντικείμενα. Έπρεπε κάνει μπροστά με μπάλες, αν δεν κάνει και μπροστά τι κάνουμε. Πολύ ωραίο game, πάρα πολύ ωραίο game ένα. 4 ακόμα τέτοια. Τα AD carries δείτε πόσο στακαρισμένα είναι παιδιά, έχουν 50 items ο καθένας. Ο Gumayusi έχει 100 crit με Bloodthirster. Ο Ezreal έχει το πενέ του. Πού πάρε, ο Delight έχει 3 ολοκληρωμένα support αντικείμενα με extra heal reduction από πάνω. Είναι πολύ δυνατός ο Delight. Which is so much additional damage coming out from a team that is already really difficult to deal with here. And now the pressure feels like it is on HLE. Viper μηδενικά cooldowns, εννοείται φτάσαμε σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Πήγα να κάνουν το combo. Πριν μέσα ο Κανάβι κλωτσάει τον Viper. Τον σηκώνει στον αέρα. Παιδιά θέλουν να πάρουν το 1-for-1. Μπορούν να πάρουν κάτι παραπάνω. Παιδιά ο Κανάβι μόλις έκανε ένα τεράστιο play. Ο Bin δεν είναι να κάνει στο fight. Ο Bin τώρα έρχεται μέσα στο fight. Αλλά δεν έχει smite. Οι άλλοι έχουν τον σκύλο ζωντανό. Ένα σκύλο που μπορεί να κάνει smite πάνω στο δράκο. Εσύ τι κάνεις όμως, το παίζεις ναι ή όχι? Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Κανάβι, τι ωραίο play! Να εντοπίσεις τον Ezreal. Όχι το θέλει. My doggo wants... Oh! Η predict παγίδα! Bro, Guma, φωνάξτε τον Μπόκια γιατί μπορεί να πάρει το kill, δεν μπορεί να είναι νεκρός. Ο δράκος στον κόμπο ζωντανός, περίμενε με 3v2. Ο Knight δεν μπαίνει μέσα στο pit. Ο Knight περιμένει από πάνω. Ο Bin κάνει slice, dice, πηδάει όσο πιο μακριά μπορεί και μετά κι άλλη παγίδα κάτω από τον Knight δεν μπορεί να μπει μέσα στο pit ούτε αυτός. Ο δράκος θα περάσει στα χέρια των Hanwha Life.
100% έτσι. Και επιτέλους θα πάρει το Sol. Τρομερή παγίδα. Ο Γκούμα προβλέπει από το που θα έρθει ο σκύλος και κλείνει την περιοχή. Ο Σουν δεν το περίμενε. Φοβόταν ότι ο δράκος γίνεται. Τώρα εγώ να πω κάτι εδώ. Αν ο Σουν έπαιζε με trinket και όχι με sweeper σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού, θα μπορούσε να βάλει και ward μες στο δράκο. Ενδιαφέρον. But buying that little bit of time was pretty critical because it allowed them to kill the jungler back, allowed them to get into a spot where you thought maybe they could actually contest this. They had that jungle advantage even though they were down a man, but HLE played it well, played it smart, killed off Shun, and took that dragon. That's why these games are so fun to watch. Both these teams with that killer instinct of just full send it. They see the opportunity, they strike, and it is game-changing. Dragon's soul now for HLE. And guess what? Guma's almost full 7 items here. Just need to upgrade. 40 λεπτό game 1. Jesus. Μιλούσαμε για τον Infernal πριν πάρα πολλή ώρα. Μας πήρε ένα τέταρτο. Για, ο Γκούμα είναι ο Μπόγιας. Ο Κανάβι έχει το λουρί. Ο Σουν δεν μπορεί να παίξει, ρε. Counter matchup. To go for that QSS, and we'll see if it makes a difference in these upcoming fights. Yeah, it feels like a lot just for traps. It's basically just for the traps. Guardian Angel, έτοιμο. Yeah, exactly. The tether to come through as well from the Karma. So Bin knows his job. He needs to kill the bottom lane. What tools does the bottom lane have? They've got a trap. Ο Bin βγάζει QSS με τον Guardian Angel του να έχει καεί. Guardian Angel έχει και ο σκύλος τώρα. Αλλά είναι πάρα πολύ fed κάποια άτομα. Είναι πάρα πολύ fed. Μιλάμε για ένα παιχνίδι που τράβηξε τόσο πολύ όπου η διαφορά στον goal πια δεν παίζει τόσο μεγάλο ρόλο γιατί δεν μεταφράζεται σε πολλά αντικείμενα. Αν δεν μπορείς να κερδίσεις με 5, 6, 7 items στο inventory σου, πόσα παραπάνω χρειάζεσαι. Πριν μέσα πάλι ο Κνάβι. Το ultimate του Bard θα πετύχει κάτι και ο On χάνει το μισό του HP ταυτόχρονα. Το ήθελε πάρα πολύ αυτό το Tempered Fate να πετύχει γιατί θα έπιανε τον Γκούμα και μπορεί να έπαιρνε στο GA. Bot lane. Open the gates! Πού πάτε? Πάτε όλοι κάτω. Ο Zeus καταλαβαίνει πως η πίεση είναι πάνω στο πρόσωπό του και τώρα μπορεί να θέλει να παίξει το fight. Κάνει μερικά βηματάκια. Ούλταρ μέσα για να πετύχει τον αντίπαλό του και τον πετυχαίνει, αλλά πάλι δεν μπορεί να σκοτώσει. Είναι 4 άτομα εκεί. Βέβαια ο Baron περνάει στην Hanwha Life. Ο Loki δεν παίζεται ακόμα competitive. Μπορεί να παιχτεί HLL, δεν είμαι σίγουρος. Θα πουσάρουν κι ας είναι λιγότεροι. Λένε έχουμε Soul, έχουμε Baron. Θα πάρουμε ένα Inhibitor. Το δεύτερο, με το άλλο να βγαίνει στο top lane σιγά σιγά, αλλά τώρα τοποθετούνται προς τα κάτω. 4v5 παιδιά. Oh my lords! Τρομερές ασπίδες Karma. Αυτό που κάνει η Karma τώρα είναι πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια για τους Hanwha Life. Γκούμα δέχεται damage, αλλά τον Bloodthirster. Το Bloodthirster τον χιλάρει πάρα πολύ. Αρκετά ώστε να πάρει και επιθετικά βήματα. Bin μπαίνει μέσα, τον κλωτσάνε, κάνει flash, αλλά μετά ο Γκούμα μπορεί να διαβάσει την κατάσταση. Και τόσο καλά διαβασμένη που μπορεί να πάρει kill πάνω στο σκύλο. Παγίδα στα πόδια του και μετά ο σκύλος θα μείνει πάλι νεκρός. Μπαίνει μέσα όμως ο Viper. Μαζεύει ένα Guardian Angel και βέβαια ο Γκούμα σηκώνεται πάλι στα πόδια του. Μπορεί να δώσει μια φάπα, χιλάρει από τα minions, πάλι πεθαίνει. Ο Viper παίζει το δικό του fight. Ντασάρει μακριά, πετάει τα Mystic Shot, δεν μπορεί να πετύχει κάτι. Μπορεί να βαρέσει minions για να πάρει από εκεί το heal, αλλά επιλέγει το ότι θέλει να πάει για το kill, αλλά πάλι πεθαίνει. Ο Ζέκα μπορεί να κάνει το snipe. Και Viper, ήσουν τόσο κοντά στο να πάρεις το fight. Ήσουν τόσο κοντά στο να σηκώσεις εδώ πέρα το game. Αλλά τα minions μαζί με την υπόλοιπη Hanwha Life απλά μπορούν μέσα στο σπίτι σου και 43 λεπτά γεμάτου παιχνιδιού. Absolute Cinema στο 1-0. Ο Viper ένα Q μακριά. Ένα Q από το να πάρει τα kills. Ήταν τόσο καλά. Κάτε με. Ο Κανάβι είναι εξάδερφος, ισχύει αυτό.
Not only did he run the early game, he then failed to secure 3 drakes in a row, but then he absolutely won the game. Πολλοί θα λέγανε πως το performance του Κανάβη θύμιζε Έλληνα streamer που παίζει Lee Sin τα πρωινά. Cinema, cinema. Gives his own life to make this play happen, and it feels like this play is the final moment where finally HLE ceded or took full control of this game. You said, Kanavi, look, this was the dominant early game we wanted to see from this player, but it goes all the way Έλα back παιδιά, to Έλληνα the streamer, trust him. You saw παίζει the Lee over on the Sin. Fury, we're all like, we're not so sure about this. Το όνομά του στο Twitch ξεκινάει με TAF. Confidence pick, and he absolutely Ξέρετε ποιον λέω. And you saw it in her HyperX Reflex replay, how strong he was on that Lee Sin. And look at the difference it made. When this man isn't under Last time versus pressure BLG from Sean and on X22. what he's able to achieve. Gank after gank in the top lane. Play after play to kill the back line of BLG. This man has just put Y el Miro, nightmares bravo. into the LPL fans. He completely broke the gentleman agreement that was set on the top lane. 1v1 here, stepping in, helping Zeus as much as he can. Μπράβο, Μπόιος. I do want to praise the Πάρα πολύ improvements καλό on the side performance. of HLE. Παιδιά, σήμερα μετά το τελικό κληρώνουμε το giveaway το οποίο τρέχει. Αν πάτε κάτω στους πόντους σας υπάρχει μια επιλογή που λέει Logitech G Giveaway. Ο νικητής θα κερδίσει κατευθείαν μετά το τελικό ένα δώρο από το stream, όπου θα το στείλω μέσα στις επόμενες μέρες. Οπότε πάρτε μέρος. Γιατί όχι, γιατί όχι. Αν δεν έχετε πόντους, μπορείτε να δείτε λίγο παραπάνω το stream και να μαζέψετε. This is not what they won within the last time these two teams faced up against each other. They took that losing bot lane. They didn't have the matchup that they wanted against the Orianna in the mid lane, trying to go for this 1-3-1. Και επίσης, παιδιά, αν σας αρέσει το stream να έχει free giveaways και έτσι συνεχόμενο content, μπορείτε πάντα να κάνετε ένα install το Opera GX. Είναι browser το οποίο μπορείτε να βάλετε στο PC σας και για κάθε install το οποίο κάνετε, ακόμα και να το έχετε, βοηθάτε το stream οικονομικά. Και ακόμα και να το έχεις στο PC σου, μπορείς να το κατεβάσεις από το link, να κάνεις εγκατάσταση και έχεις βοηθήσει το stream. Δεν το θες, διαγράψέ το. Αλλιώς δοκίμασέ το. Hello, Scoop. Μάφια, παίζουμε και Ελσίνδρα, είμαστε mad, είμαστε mad. We wanted to see adaptation on the side of HLE, and it's amazing to see the difference that a couple days can make here. That crowd cheering and roaring for them here in Daejeon. Είναι άδικο το ότι έχουν όλο το κοινό μαζί τους, φίλε. Οι BLG έχουν μόνο το κοινό του Viper. Πάμε τώρα σε ένα μικρό break, ok. Κάθε μεγάλη εκπομπή πρέπει να έχει και ένα μικρό break. Με γκούμα 10 δεν γίνεται δουλειά, φέρτε... Ελίστρι... Τι... Πακασέτα. Τι λέει αυτός ρε, έχει τρελαθεί. Αυτός έχει σαλέψει. Viper δύναμος, γκούμα μπαμπάς. You my use. Επίσης όσο βλέπετε το stream, σας έχω πει ότι κερδίζετε badge τα οποία μπορείτε να βάλετε δίπλα από το όνομά σας. Οπότε αν θέλετε το όνομά σας να μην είναι απλά ξέρω έτσι σκέτο ρε φίλε και να πέφτει στο chat και να έχει λίγο παραπάνω πράγματα από δίπλα, μπορείτε να το επενδύσετε. Μπορείτε να επενδύσετε και να προσθέσετε τα badge σας. Για παράδειγμα ο Καοσίν έχει το Diamond EWC badge. Μπορεί το μεγαλύτερο. Μανταρίνι πόσο στεγνό μπορεί να είναι. Μανταρίνι. Where's my TFT Open? And my first ever NA Regional Championship. They've combined into some sort of Convergence Fest. Convergence Fest. Games in one place at the same time. Τι είναι αυτό ρε? We have to. Προσβάζουν τον badge. Κάτω στο chat, εκεί που πας να γράψεις, πρέπει να έχει κάτι σαν ρυθμίσεις. Ελίτσες, κάτι πρέπει να έχει ρε φίλε. Το πατάς και προσθέτεις. What? Η Γιουνάρα πέφτει στο Wild Rift. Όποιος παίζει Wild Rift λογικά δεν έχει PC, γιατί αποκλείται να παίζεις Wild Rift και να έχεις PC. What? Crazy. Το Nova 3 Play Sky πάλι στο chat.
Ίντερνετ, τηλέφωνο και τηλεόραση μόνο με... Όχι, ίντερνετ σταθερή κινητή είναι το 3play, είπα ψέματα. Μόνο με 30 κάτι ευρώ το μήνα. Απίστευτο, παιδιά, θα έπαιρνα τώρα 5 νόβες. Να σας πω την αλήθεια, τσεκάρετε το link στο chat. Τσεκάρετε το link στο chat, μπορεί και εσείς να σας αρέσει. Ο Νίρο είναι από τους πιο έξυπνους ανθρώπους που ξέρω. Καημένος δεν ξέρει κόσμο. Είναι μόνος του, είναι σόκλειστος. Τώρα giveaway στο τέλος του series. Ακόμα να ξεκινήσει το τελικός. Είναι 1-0 η Team Baron στο τελικό, παιδιά. 1-0 η Team Baron. Έχω 70 IQ. Παιδιά, τελευταία φορά που έκανα τεστ IQ μου είχαν πει ότι έχω 140. Δεν θυμάμαι αν ήταν πολύ ή όχι. Αλλά το IQ είναι ένας περίεργος τρόπος να προσδιορίσεις το πόσο έξυπνος είναι κάποιος άνθρωπος. Και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν υπερβολικά υψηλό IQ, αλλά δεν παύουν να είναι χαζοί. Αλλά είναι υποκειμενικό. Χαζός σε τι? Παιδιά, 140 είναι πολύ, δεν ξέρω. Ήμουνα μικρός τότε, ήμουνα μικρός. Δεν ξέρω, φίλε, για μένα, η εξυπνάδα είναι υποκειμενική. Αλλά, αν δεν παίζεις Roblox, δεν βλέπεις brain rot βίντεο. Πολύ βασικό, πολύ βασικό. Δεν πρέπει... Τι άλλο ρε φίλε, περίμενε. Τι άλλο δεν πρέπει να κάνεις? Υπάρχουν πολλά, αλλά δεν θέλω να πω ονόματα. Δεν παίζεις Rengar. Δεν παίζεις Rengar. Πάρα πολύ σωστό. Όχι, το Malzahar είναι ok. Το Malzahar περνάει το τεστ. The infinite precision armrest is part of the largest Circulab on stage standard initiative aimed to bring your home or training room settings to the tournament stage. Το Roblox. Αν είσαι κάτω από, πάνω από 17 και παίζεις Roblox, bring me the gun! Bring me the gun! Ο μόνος λόγος, ακούστε με λίγο, για να είσαι άνω των 17 και να παίζεις Roblox είναι επειδή σου αρέσουν τα μικρά παιδιά και θέλεις να γνωρίσεις περισσότερα. Το δεχόμαστε αυτόν ή όχι? Τι έχει ο Rengar? Ο Rengar έχει βγει actually από την Οξφόρδη. Ολόκληρη έρευνα για το Rengar, το πόσο περίεργος είναι. Είσαι πάνω από 17 και παίζεις LOL. Ο μέσος όρος ηλικίας για να παίζεις LOL αυτή τη στιγμή είναι 24 χρονών. Οπότε το πάνω από 17 και να παίζεις LOL... Ξέρεις, αν είσαι 18 και παίζεις LOL, εκεί είναι το πρόβλημα, είσαι πολύ μικρός. Roblox παίζει η κόρη μου που είναι 8 χρονών. Ευχαριστώ. 마무리하겠습니다. 2세트 때는 더욱 재밌는 이벤트로 찾아오도록 하겠습니다. 이따 뵙겠습니다. Θα έρθει ο Λιεφ. Στάθη παραλίγο ρε. Close enough ρε. Ουζεμάτι, καλημέρα, καλημέρα. Κανάβης. Τώρα θέλουμε να κερδίσει BLG, παιδιά. Θέλουμε να πάει 1-1. Θέλουμε να πάει certified 1-1. Έχει Detroit μετά, υποθετικά μιλώντας, ναι.
That game was incredible. Welcome back, ladies and gentlemen, to the MSI 2026 Grand Final, where we do have a different team up 1-0 in this matchup between Homolife Esports and BLG. BLG seeing whether they can pick themselves back up and bring this to a best of 3. So Atlas, are you on the team of it's time for mages for Viper? You know, was him getting hit with all the Ambessa ultimates, Zeus is so good, or Viper, you need to be able to dodge those? I think if he was on a mage, he would get hit by them more, because he was on Ezreal, and you shouldn't get hit by them as much. I feel like his Ήθελε ένα Jax. Θέλει ένα carry pick. Και πριν με τον Renekton έπαιξε εξαιρετικά. Εξαιρετικά, αλλά πάλι δεν ήταν αρκετό. Ποιος πιστεύεις είναι ο GOAT caster, ο Captain Flowers? Δεν υπάρχει caster που είναι όσο καλός είναι ο Captain Flowers. Όλοι οι υπόλοιποι είναι 10 clicks κάτω από τον Flowers. 10 clicks κάτω. Όχι στο Classic, 29 του μήνα, παιδιά. 29 του μήνα βγαίνει το Classic. Κάτσε να το βάλω pin message. Is the difference between these two squads, and if they can get off to a good start once again, then this could be the difference maker. Ο Νίρο είναι για cast. Ο μόνος caster που σέβομαι, ρε φίλε, πόσο πολύ είναι ο Captain Flowers. Οι υπόλοιποι είναι καλοί, είναι καλοί, αλλά ο Flowers είναι special. Τι είναι το Classic, είναι το παλιό League of Legends. Παλιό. Είδαμε ένα showmatch, είδαμε ότι έχει ανανεωμένα γραφικά, έχει κάποια παλιά champions και βγαλμένα από τις παλιές εποχές, δεν είναι όλα από συγκεκριμένο μέτα. Αλλά φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Zeus, but it's actually, HLE that do ban it against Bin this time around, as HLE will be on our blue side to start this one off, as Divai has been a bit of an obligatory ban. We did see it come through the last time these two teams met, and even though HLE didn't quite find the victory, Divai was a problem. So Camille is still up and available. We'll see if they do want to ban it out. Has been getting banned quite a lot. It would open up, for that possibility of the Camille bot lane. If it does, in fact, not get banned here. And they're taking a lot of time, HLE, trying to decide what they want to take out. And they have the same reunion, Kobe, of, the Vayne ban is indicating that they are... Έφυγαν πολλά picks πρώτα. Έφυγε η Orianna, ο Bard που ήταν priority, έφυγαν από νωρίς. Το οποίο ελευθερώνει λίγο το draft. Jarvan για τον Shun. Και εδώ το Poppy ban αρχίζει και βγάζει νόημα για ποιο λόγο ban αρέσει Poppy. Ενώ ήσουν πρώτο pick. Είναι Poppy ban στο δεύτερο rotation. Στο πρώτο η Poppy ήταν ανοιχτότατη. Το cap που κάνουν οι Άραβες πόσες μέρες θα είναι? 5. Από 15 μέχρι 19 παιδιά. Full League of Legends, δεν τελειώνει. Και μετά έχουμε πάλι LEC. Οπότε το πρόγραμμα από εδώ και πέρα είναι στακαρισμένο, γεμάτο, είναι πάρα πολύ επενδυτικό. Γιατί μπανάζει Jay στο Bean, το σέβεσαι πολύ. Εδώ μπανάζει Jay στο Dokla. Εδώ φοβηθήκαμε τόσο πολύ το Jay στο Dokla που το δώσαμε στο Broken Blade. But what I was going to say is that Viper brought out the Talia as the answer, and I've been loving the bot lanes that attack the Camille and not the Camille pairing. Η Camille έμεινε open. You can go things like Talia Leona that we have seen before. Πάρουνε το Camille Ziggs, παιδιά. Πήρανε, μπορεί, το πιο δυνατό bot lane του meta. Είναι η απάντηση του On, το Sen, όπου εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Το έχουμε δει, μπορούν να πάνε Sen με μάγο. Μπορούν να πάνε Sen Tristana. Προσωπικά, εγώ εκεί θα πήγαινα. Θα πάρουν Sen Casio. Sen Casio. Αυτό το έχουμε δει. Nice. Ένα από τα δύο. Πάμε και το δύο. Big. Big. Και τώρα εσύ εδώ νιώθεις λίγο την πίεση. Να σας πω τι, μου αρέσει ο Knock. Μου αρέσει ο Knock εδώ, δεν κάνω καν πλάκα. Αν λοκάρουνε Knock, η Hanwha Life είναι Knock σε Sen που τον μπλοκάρει. Knock σε Casio που είναι εξαιρετικό, την καβαλάς, είναι και Casio bot, λίγο XP. Είναι Knock με Ziggs και Camille, οπότε έχεις range, έχεις follow-up. Θα μου άρεσε πάρα πολύ.
Αλλά είναι ο τρελός ο Κανάβι, ρε φίλε. Οπότε ο τρελός ο Κανάβι λέει θα πάρω Κιγιάννα. Οκ, θα πάρω το κλασικό μου, το ασασινικό το πικ. Much flexibility from BLG. So we're looking at this. The Cassiopeia Shen could just be a bottom lane. It could also be mid lane, top lane. There could be a jungle for Shun there as well, although the Jarvan support hasn't come out for a while. I just think that having that level of flexibility in draft. Θα έλεγα με σιγουριά ότι είναι Casio bot, αλλά εντάξει δεν μπορείς να είσαι σίγουρος, θες να δεις και όλο το draft. Τώρα κάνουν ban τη Syndra. Αυτό μπορεί να μας δείχνει ότι θέλουν να πάρουν κάποιο Rise στο mid lane, να πάρουν Rise για τον Zeka. Αλλά το πιο ενδιαφέρον είναι τι θα πάρει στο last pick. Το last pick πρέπει να πάει στον Zeus. Ο Rise είναι ban. Ο Rise είναι όντως ban. Κάτσε, γιατί μπάναρμε τι μπάναρμε Syndra τότε. Ποιο pick μας μπλοκάρει Syndra εδώ. Μπορεί να θέλουν να κόψουν το flex τότε. Ότι μπορούν οι άλλοι να πάρουν Syndra και να flexάρουν το Syndra Casio σε όποιο matchup από τα δύο θέλουν. Renekton was played, and Bessa was played, Vayne is banned. A lot of the meta AD tops are already out. There are always angles to go, like Yone and things along those lines. You can get AD elsewhere, but it is getting a lot harder as we go further into the draft to find AD pairings elsewhere. Yeah, the Tristana is an option, I guess. Μήπως απλά πάνε Άρη. Yeah, they feel like that Cassiopeia should be going towards the bottom side of the map. There's one more ban here from Dany. Μήπως λοκάρουνε Άρη στο 4 και δούνε μετά τι γίνεται. Knight could just play the Casio mid, and that's not really a problem, and you could just play an AD carry. But of course, you know, that Casio Shen combo really built to make the Camille's life very. Όντως μου αρέσουν αυτά τα draft. Όσο και να παραπονιέστε, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα draft. Έχουν πάρα πολύ flex, έχουν πάρα πολλές ιδέες οι οποίες μπορούν να παιχτούν. Να το Άρη. Και εδώ ο Knight, η αλήθεια είναι πως περιορίζεται με το τι μπορεί να παίξει. Για να πάρεις κάτι mobile, μπορεί να φας λίγο τα μούτρα σου. Εκτός αν όντως θες να στείλεις την Cassiopeia mid. Γιόνε. Θα πάρει ο Knight Γιόνε. Αν λοκάρουν Rumble είναι Γιόνε mid ή Casio πάει mid και παίρνουν AD carry. Jarvan with Rumble, the classic combination there, and so they're just going to pick that up for Bin. Oh, that'd be an interesting one, as they are considering some AD carry options for Viper. Try and get some of that AD damage like you were talking about. As soon as the Rumble was hovered, you know. Yeah, it's got to be something to do some AD. Αλλά κάνουν και μερικά περίεργα hovers. Lucian. Θα μπορούσε και ο Lucian να είναι mid. Το κρατάω λίγο. Πήγαινε στο πρώτο game, Turbo Derby. Turbo Derby, 40 κάτι λεπτά. Φαντάζεστε να πάει Lucian mid on Knight. Και έχουμε και το Yorick του Zeus πάνω στο Rumble. Ωραίο matchup, πάρα πολύ ωραίο matchup. Great ability to roam as the light, as Zeka and Kanavi to move around the map and try to play through those. Θέλαν τόσο πολύ. Κοίτα, αυτό το Casio mid. Πιστεύω δεν είχε ο Knight καλό matchup να παίξει εδώ. Δεν είχε κάποιο καλό matchup να παίξει, οπότε απλά παίρνει το pick και το πάει mid lane. Είναι αυτό που βγάζει το μεγαλύτερο νόημα στο πώς πήγε το draft. Γιατί δεν είχε σίγουρα κάτι καλύτερο. Δεν είχε σίγουρα κάτι καλύτερο να παίξει. And honestly, I really am going to have such a huge on these supports. I feel like this game is going to be similar to the first game of the series that we saw in the upper bracket finals. Whichever support does have the bigger effect. Και βλέπω ότι χάνω αλλά οι παιδιά προηγούνται 0, αλλά οι BLG μπορούν μέσα με το χαρακτηριστικό του Sen. Ένα Sen που έχουν παίξει πάρα πολλές φορές. Ένα special pick το οποίο χρησιμοποιεί το support τους ο On, αλλά τώρα είναι με Lucian στο lane και είναι Sen Lucian, οπότε το Lucian δεν έχει πάρα πολύ CC όπου μπορούμε να πούμε ότι
κερδίζει το damage που ξέρουμε ότι κερδίζει από τους enchanters, από το CC. Το passive του. Πάμε μέσα στο game. Hanwha Life fighting! Έχουν και οι BLG μερικούς Κινέζους εκεί πέρα πατιασμένους, οι οποίοι θέλουν να δουν την ομάδα τους να κερδίζει. Σίγουρα να κερδίζει ένα game. Γιατί παιδιά είναι μεγάλη διαμάχη αυτή. Οι BLG, αν κερδίσουν το MSI, μένουν ζωντανοί για το Golden Road. Και θα έχουν κερδίσει ό,τι τουρνουά έχουν παίξει μέχρι τώρα. Το σήμερα, παιδιά, όπως λέει και ο τίτλος. Finals, big finals. Και big points βλέπω από μερικούς. Βλέπω τεράστιες επενδύσεις πάνω στους BLG. Εδώ νομίζω ότι είναι πολύ καλή στιγμή να πας Hanwha Life και να βγάλεις ποντάκια. Η απόδοση είναι πολύ κακή για Hanwha Life. Τολμηρό, τολμηρό. So, going to be very interesting because the York into Rumble matchup, if they do have Kanavi applying extra pressure up there and get βάλετε λίγους αυτό από, βάλετε λίγους. spot for his split pushing later on, then that could be another avenue to try and pull. Μαγιός ο μπαμπάς σας, πάμε να δούμε ακόμα έχει τον μπαμπά μας λοιπόν να παίζει Ziggs. Να παίξει τον μικρό βομβιστή, όπου τα πήγε καλά χθες. Δεν είναι όντως το καλύτερο του πικ. Ο Γκουμαγιώση μας αρέσει να παίζει και αυτό σε AD carry. Γενικά μας αρέσουν όλα τα AD carries να παίζουν AD carries. Που έχουν παραπάνω skill expression, που έχουν παραπάνω mechanics. Από το να παίζει Ziggs, να κάνει καμίλωτη και να βαράζει μια βόμβα. Αλλά νιώθω ότι εδώ οι BLG έχουν πάρει τα comfort, έχουν πάρει extreme comfort πάλι στο top lane. Πάλι το game εξελίσσεται προς το top lane με τον Shun να ανεβαίνει και να βρίσκει τον Zeus. Θα κάνει combo, αλλά ο Zeus πάει να φλασάρει από μέσα και δεν μπορεί. Φλασάρει πάνω στο combo, οπότε τώρα ο Bean, τι κάνει ο Bean? Wait! Ο Bean πήγε να δώσει το kill πίσω! Πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Ναι, το wave είναι άπειρα φριζαρισμένο, αλλά εδώ ο Bean φλάσταρε στο θάνατό του. Είτε εδώ, ο Zeus πάει να φλασάρει μέσα από το combo. Δυστυχώς για αυτόν τρώει το no-cap, οπότε μπορεί ο Shun εύκολα να ακολουθήσει με damage. Και εδώ ο Bean φλασάρει για να μην φάει το ε. Τρώει το ε και τρώει και όλο το HP. Θες ο Γκουμαγιός είπε το Μιτσί Bases. Να ρωτήσουμε τον Pace τη γνώμη του για τους μάγους. Grand Slam. Το ονομάζουμε Grand Slam, το χθεσινό series ήταν πραγματικό banger, 5 games, επικά, απολαυστικά πραγματικά. Ενώ εδώ τον διέγραψαν. Βλέπω 2 flash καμένα βέβαια. Βλέπω απλά να μπήκαν μέσα στο mid και να τον καθάρισαν. Δεν υπήρχε ενέργεια στο game. Τώρα παίρνουν μέσα με τα flash, τον combo από τον Jarvan και να πάρουν ένα ακόμα kill και μετά ο Kanavi πάρα πολύ low. Ο Shun καθαρίζει. 2 flash για να φάω στο mid lane μου. 2 flash για να φάω τον jungler σου, λένε οι BLG. Αυτή είναι η απάντηση στο play και ο Shun μπορεί να κάνει και counter jungle. Μπορώ να πω λίγο κερδισμένη εδώ. Λίγο κερδισμένη. Και οι δύο ομάδες εξαιρετικές, είναι πραγματικά επικό το League of Legends που βλέπουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ ότι είναι ο πρώτος τελικός από τότε που ξεκίνησα να κάνω τα COSTREAMs full από πέρσι τον Ιανουάριο. Σε κάθε τελικό είχαμε κάποια relevant ομάδα. Π.χ. στο First Stand πέρσι είχαμε τον Vladi. Στο MSI είχαμε G2 Genji. Στο τελικό του παγκοσμίου είχαμε T1. Είχαμε T1 Genji στο MSI. Παγκόσμιο είχαμε T1. Φέτος είχαμε στο First Stand πάλι την G2. Είναι ο πρώτος τελικός που βλέπουμε Κορέα-Κίνα, αλλά ομάδες που δεν είναι T1. Και έχει ένα διαφορετικό ενδιαφέρον αυτό. Το ενδιαφέρον όμως αρχίζει να γίνεται μεγαλύτερο, διότι εδώ ο Delight αστοχεί τα σκηνιά και ο Shun μετά δεν πετυχαίνει το combo. Πάρα πολλά περίεργα cooldowns, με τον Bean να είναι θολωμένος. Θέλει να πάρει τον Zeus να τον πάει στον άλλο κόσμο. Μπορεί να πάρουν όχι μόνο αυτόν αλλά και τον φίλο του. Ενώ ο Zeka τώρα που δεν έχει flash δέχεται taunt. Ο Shun επιλέγει να πάει στον Delight. Του κόβει πάλι το κάνει το δικό του dash και να φύγει μακριά ώστε αυτός να φλασάρει εκτός.
Και θέλουν να κάνουν κι άλλο dive. Παίρνουν 2 kills. Πραγματικό χάος. Οκ, πραγματικό χάος σε αυτό το trade. Θα μπορούσαν να έχουν σκοτώσει και την Άρη. Αλλά η Άρη το έπαιξε έξυπνα. Ο Ζέκα μπορεί να πάρει αυτό το πολύ σημαντικό. Αν δεν έπαιρνε το kill, θα γκρίταρε παραπάνω. Θα πέθανε κι αυτός. Η Άρη ανεβαίνει πολύ πιο νωρίς. Η Κασιόπη ανεβαίνει με delay. Και όλο εδώ είναι ο Μπιν να θολώνει, να πηγαίνει πάνω στον Zeus να τον καθαρίζει. Αυτό το tower shot πραγματικά κομβικό, γιατί μετά δεν μπορεί να αποφύγει και το orb που πετάει ο Ζέκα, το Q του. Αλλά παίρνουν πράγματα, ακόμα και χωρίς την Κάσιο. Ο Μπιν είναι ο καλύτερος top αυτή τη στιγμή. Bro, what? He's glitching! Τι έπαθε ο Μπιν? There are a lot of things here in this top lane as Zekro is going to show off as well. They're looking for the rumble and they will be able to grab the kill. Τον σκοτώνουν πριν πάρει 6, πολύ ωραίο dive. Έπαιρνε 6 στο wave, αλλά δεν κατάφερε να πάρει 6 να κάνει equalizer. Atlas, if you lose round 1 of the top lane fight, you just enact round 2. Όλα καλά, Bin. They started themselves again, first of the play this time, and HLE do get the kill unanswered. And it was so costly because Bin wasn't able to actually fight that wave, thin it out at all. He couldn't get 6, right? So the έκανε κάτι άλλο, παιδιά, sorry κιόλας. Δεν ξέρω, οι casters τον ήταν έτσι και λένε ότι βλέπεις ένα άτομο που είναι locked in. Δαιμονισμένος εγώ θα έλεγα ότι είναι. Και Demon Time. Αλλά το Demon Time τελείωσε νωρίς, είναι μόλις 27 CS με 3 από τους 4 θανάτους. Getting himself out of danger is the most important thing. And the amount that HLE have done prior to Stand United. Εδώ ο Lucian παίζει TP, γιατί γνωρίζει πως και ο Ziggs παίζει TP. Και σε αυτό το lane δεν έχει skill pressure σαν Lucian. Είσαι πάρα πολύ short range. Όταν ο Ziggs μείνει μόνος του, απλά σε αποφεύγει, πετάει βόμβες, δεν μπορείς να τον σκοτώσεις. Δεν μπορείς να εκμεταλλευτείς κάποιο άλλο summoner, κάποιο heal για να παίξει αυτό το trade. Οπότε απλά παίζουν με απόσταση ένας από τον άλλον. Και ο Lucian θα χρησιμοποιήσει το teleport για να πάρει tempo, να μείνει even στο game. Θα μπορούσε ο Lucian να παίζει κάλλιστα με ένα exhaust. Αλλά το exhaust τον έβαζε σε σημείο που θα ήταν πιο ζώρικο το lane. Γιατί exhaust παίζει εναντίον Camille, παίζει εναντίον Kiana. Ένα καλό exhaust μπορεί πάρα πολύ εύκολα να τους κάνει shutdown. Αλλά θες να μην το πληρώσεις από νωρίς. Μπρο μου δημιούργησε, ο μπρο μου έγινε το kill pressure. Γκουμαγιούς είχε ulti, οπότε αναρωτιέσαι για ποιο λόγο ήταν τόσο κοντά στο wave. Δεν φάει τόσο damage, πολύ ωραίος ο Viper. Αυτό που έκανε ο Viper τώρα δεν πρέπει να γίνεται στο lane, που σημαίνει ότι έκανε overplay. Overplay, μ' αρέσει αυτό. Τον Zeus πρέπει να κάνουν shutdown κάπως. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά ο Zeus είναι άκρος ευτυχισμένος με το πώς πηγαίνει το lane. Ο Yorick είναι καλό matchup πάνω στον Rumble, βγάζοντας πάρα πολύ damage, poke και πίεση. Ενώ ο Rumble, ναι, μπορεί να φανεί παραπάνω στα team fights. Ο Sun παίζει πραγματικά τέλεια reactions. Οπότε τώρα μπορούν να μπουν πάνω, να φτύσει Κάσιο, να πάρει το πρώτο kill. Γυρνάνε στον Ζέκα, τον βάζουν μέσα στον κατακλυσμό. Αυτός πρέπει να κάνει όλα τα tasks για να φύγει μακριά. Είναι τώρα ο Zeus. Είναι πάλι στον αέρα. Παιδιά έχουν παίξει το fight της ζωής τους. Ο Zeus καίγεται τώρα, έχει πάρει τα poison. Ναι, μπορεί να σκοτώσουν τον Miller, πάλι μπορεί να πάρουν το kill πάνω στην Camille. Και αν δούμε ότι ο Γκουμαγιούς είναι εδώ, να ρωτιέσαι πού είναι ο Lucian. Και ακόμα και χωρίς τον Lucian χάνουν το fight στην πάνω πλευρά. Ο Sun MVP του fight με ένα πανέμορφο flash εκτός. Αλλά μετά το ότι ο On level 4 επιλέγει να κάνει το engage και να πάρει τόση πίεση πάνω του, ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό event στο παιχνίδι. Και έπρεπε να πάρουν παραπάνω. Έπρεπε να έχουν σκοτώσει έναν ακόμα αντίπαλο οι BLG. Αλλά και τώρα είναι ευτυχισμένοι. Δείτε, ακαριαίο engage, αλλά ο Sun locked. Είναι όμορφο με το κόμπο. Ο Knight πετάει το μοιράσμα. Εδώ γυρνάνε την προσοχή του στον Ζέκα που έχει dash και γι' αυτό έρχονται να κάνουν damage στον Zeus και στον Delight.
And I gotta say, Bin's equalizer basically did nothing. He used it after the petrifying gaze ended and put it in between everyone there. So if he had the equalizer then Bin! in, I Πρέπει να think ξυπνήσεις λίγο, φιλαράκι! if he had been a little Πρέπει να bit closer to ξυπνήσεις the λίγο, fight, γιατί σε αυτό το obviously he had game moved down from top lane μπαίνεις μέσα and για να could have had that πεθάνεις, equalizer δίνεις τη during ζωή the σου για την petrifying ομάδα, gaze. αλλά Also could have been a couple more είναι κακό να μην kills, ζωντανός. but just not there, right place, right time. Could have even got it in that corridor as they were trying to escape as well. And I was expecting Bin to just kind of kill everyone in that moment. Wasn't quite able to do so. It was just Delight that did fall down. But 3 deaths for Kanavi. It's not the same game as we saw in Το κουνάβι είναι 0-3 παρόλα αυτά. Ο Σουν επιστρέφει στις gappening συνήθειές του. Τώρα θα μου πείτε, Νίρο, πόσο Κανάβι είναι 0-3-2. Ο Σουν είναι 3-0-3 και είναι μόλις 350 gold μπροστά. Καλή ερώτηση, φίλε μου. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Είναι ο λόγος όπου αυτά τα picks, όπως η Κιγιάννα, είναι broken στο solo queue. Είναι νεκρός, δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Αλλά ναι, παίρνεις Κιγιάννα, παίζεις με το Μητσοτάκης room page, πάρα πολύ ωραίο στο Σουν για να πάρει εκδίκηση, και βγάζεις άπειρο gold. Οπότε παίζεις κάτι Talon, Κιγιάννες, Queen. Μένεις πάντα ανταγωνιστικότητα στο gold. Δίνω το πρώτο κλείσει στον Κανάβιο που έχει πάει για να πάρει κιόλας και το αντικείμενο που θα χτίσει το item του. Έχει το Hubris. Αλλά πρώτα έρχεται η Ivris και μετά η Nemesis. Δεν σημαίνει κάτι αυτό, ρε φίλε, απλά έπρεπε να το πούμε. Έχει βγάλει Hubris. Έπρεπε να το αναφέρουμε. Πάντως κάτι που προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει καθόλου στο μέτα, πραγματικά καθόλου στο μέτα, είναι ότι τα supports αργούν πάρα πολύ το level 6 τους. Πάρα πολύ. Είμαστε στο 12ο λεπτό του παιχνιδιού. Παίζεις 2 supports που τη στιγμή που βγάλουν ulti ανεβαίνει το επίπεδό τους κατά πολύ, okay. Βασίζονται πάνω στο ulti τους. Τι σκατά κάνεις και δεν παίρνεις level 6, να έρθει ένας Κορεάτης να μου εξηγήσει για ποιο λόγο δεν παίρνουν level 6 αυτά τα supports. Εγώ προσωπικά θα ήθελα ο Delight και ο να έχουν level 6 στο 8ο λεπτό. 4 λεπτά πιο πριν από τώρα που έχουν level 5. Αυτό είναι 1 με 2 extra ultis παραπάνω που θα παίξει στο παιχνίδι. Αλλά τώρα έχεις μια Καμίλ level 5. Καταλαβαίνεις τι θα κάνεις με την Καμίλ level 5. Θα μπεις μέσα με το και μετά θα πεθάνεις. Αν είσαι καμιά κάρμα, οκ, αν είσαι καμιά κάρμα. Ποιο ulti πιο νωρίς τα Dedicates είναι level 10. Καταλαβαίνεις ότι τα Dedicates έχουν παραπάνω XP από το mid. Πάνε, πάρε από κάπου XP. Ξεκινάνε το fight. Ω, πάρε το flash. On χρησιμοποιεί flash μέσα τον Texo Smite. Θα πάει όμως τον Shun. Προσπαθεί να βρει μια καλή γωνία για ulti, αλλά γνωρίζει από τώρα ότι δεν έχει flash. Πήρες τον Draco, αλλά χάλασες 2 flash για να πάρεις το objective. Και τώρα αυτό σημαίνει πως το επόμενο fight σου είναι ιδιαίτερα πιο αδύναμο. Περιμένετε, πιάνει μόνο έναν. Αυτός ο ένας εντοπίζεται, δέχεται πάρα πολύ damage, δεν μπορεί να δώσει τα σκοινιά, αλλά θα πεθάνει και αυτός και το support από την ομάδα των BLG. Και τα 2 supports πέθαναν γιατί ο Lucian δεν ήταν εκεί. Και η Cassiopeia πάνω από τον τοίχο δεν έβγαλε το απαραίτητο damage. Μ' αρέσει αυτό το matchup, αλλά υπάρχει μια διαφορά στα items. Ο ένας έχει πάει full bottas και είναι πίσω στο gold. Naito! Rod of Ages, defensive bottas για τώρα. Slow πετυχαίνει. Κανάβι εδώ κινδυνεύει. Ο Shun μπορεί να μπει μέσα. Και αν καρφώσει ένα ακόμα ότο, αλλά θα κάνει κατακλυσμό, μπορεί να πάρει το kill. Ο Σεν έρχεται. Και δείτε τώρα, ο Σεν επειδή έχει level 6 θα πάρει και το flash από τον Zeus. Εδώ καταλαβαίνω full ότι ο Shun ήθελε να πάρει το kill χωρίς το ulti. Γιατί αν το έκανε αυτό τώρα θα μπορούσαν να κυνηγήσουν και τον Zeus. Αλλά το kill είναι kill, ο αντίπαλος jungler είναι κάτω. Και ο Shun έχει 5-0-4. Είναι παντού. Very devastating for their playmaking ability, and they invest a lot of people on top side to do it though. BLG
Ο Jarvan πάει για κατευθείαν counter jungle εδώ. It's very nicely done because Knight can just soak up the minion wave in the bottom lane. Okay. BLG for that play, they don't lose anything. And Knight getting gold is just Ο Στον μάλλον δεν του άρεσε πώς πήγε πριν. Ο Κανάβης στο 1-4, ναι δεν είναι, σου λέω, σε 1-4 Κιγιάννα βλέπεις ένα δύσκολο game μπροστά σου. Ένα game όπου οι αντίπαλοι μπορούν να στανκάρουν. Εδώ η Καμίλα μπαίνει μέσα, κάνει ulti. Ο Στον θα κάνει το combo, παιδιά, πετυχαίνει 3. Και μετά πιάνουν και τον Γκούμα. Μπορεί να πέθανε, αλλά έδωσε πραγματικά ό,τι παραπάνω μπορούσε. Teleports, είναι 2 τα teleports. Μπαίνει μέσα Κάσιο, μοιάσμα στα πόδια του Κανάβη. 1,ε μπορεί να πάρει το kill. Ο Viper καθαρίζει από την πάνω πλευρά και τώρα μπορούν να κυνηγήσουν τον Zeus που δεν έχει flash. Αλλά επιλέγουν οι άλλοι να γυρίσουν στον Viper. Αυτός τον πέτυχε το charm. Τον πέτυχε το charm. Αλλά δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Και τώρα έχεις θέμα. Viper τι κάνει? Ο Viper κάνει teleport για να πάει ακριβώς στο ίδιο σημείο που ήτανε. Και τώρα κάνει teleport η Άρη για να φύγει μακριά. Οπότε πάρα πολλά περίεργα plays εδώ από τις δύο ομάδες. Αλλά η BLG βγαίνει πάλι on top. Το Gold δεν φαίνεται να έχουν βγει on top. Ενώ Γκούμα! Φανταστικά mechanics. Πέτυχε κάθε spell. Θα πάρει το flash του Knight. Γκούμα use! Μίλησε. Το ζιγζάκι με τα δύο items μίλησε. Πώς είναι 1500 Ρε πως είναι τόσο φέντα αυτό το κτήνος. Το Lucian εδώ σαν επιλογή αρχίζει και φαίνεται λίγο XD. Αλλά άλλος έχει δύο items, needlessly. Εδώ ο Στον το combo του πραγματικά φοβερό. Γιατί εδώ πιάνει όπα. 3 άτομα φτάνει και στον Γκούμα να του δώσει την τελειωτική τη φάπα. Εδώ ο On κρατάει αρκετά για να μπεϊτάρει τους αντιπάλους, να τους ανεβάσει προς τα πάνω. Γυρνάνε, σκοτώνουν 2. Πρέπει να έχει πάει λίγο καλύτερα, αλλά ξεκινάει το Herald. Θέλει μια καλή ulti εδώ πέρα από το Rumble για να ξεκινήσουν το fight με το Sloan κάτω στα πόδια τους. Αλλά ο Γκούμα δεν επιτρέπει την εισδοχή, συγγνώμη. Δεν μπορείτε να περάσετε. Δηλαδή ο Jarvan είχε 1000 gold shutdown. Σε game που ήταν dead even. Είχε 1000... dead even, εντάξει, ήταν 1000 κάτι gold διαφορά. 700 gold. Είχε 1000 shutdown, Το έχουμε γαμίσει με τα shutdowns. That is going to be free objectives, and so push on the top side here from Zeus. He wants to get in for the turret plating again. Λιδώθηκα 2 ώρες έξω από το σπίτι χωρίς κινητό και λεφτά. Λόγκαν, το έχω πάθει κι εγώ. Και βρήκα έναν τυπά που δούλευε σε ένα περίπτερο που ήρθε και μου άνοιξε το σπίτι με κάρτα. Περίεργα πράγματα. Αλλά, συμβαίνουν αυτά. Οι άλλοι είναι 700 gold μπροστά από εκεί που χάνανε. Επειδή ο Jarvan έδινε 1000 gold shutdown, how much of an effect this damage is going to have because Dragon started up and they're pulling him over. It's catch-22. He hates mages, but he loves winning. Yeah, and he also, like, the AD carries that he's best at are kind of like mages as well. Like, ακόμα εκεί, ναι ρε. Και εγώ έχω πόρτα ασφαλείας, αλλά την άνοιξε. Δεν ήταν κλειδωμένη. So, I think it's somewhat strange that he's so good at it, even if he may not necessarily like it, is okay. Zeka getting culled momentarily. Ο Lucian προσπαθεί πάρα πολύ, trying too hard. Είναι 1400 gold πίσω, παιδιά, η BLG. Παρότι ο jungler τους έπαιξε σαν βασιλιάς στα πρώτα levels και στα fights. Πήγανε, πήρε το smite. Μέσα Cataclysm. Ο Sen δεν μπορεί να ακολουθήσει, έκανε το ulti, αλλά μετά πέθανε ο συμπαίκτης του πριν προλάβει να φτάσει εκεί. Ο Zeus δεν τρώει damage. Ο Lucian βαράει τον Zeus και τον χιλάρει κυριολεκτικά, οπότε τώρα ο Knight το βάζει στα πόδια. Τον πιάρουν όμως. Και τώρα δεν δέχεις damage από έναν, δέχεις damage από 3. Κάνουν τους 4. Μπαίνει μέσα ο Bean. Ο Bean ίνταρε. Ο Bean πάτησε teleport στο minion ενώ έκανε flash. Bean! Είσαι ίντερ. Τι κάνει πριν είναι τελικός. Focus! It's a bloodbath, and in the end, he's able to chase them down afterwards.
Απίστευτο. Απίστευτο, παιδιά. Τώρα μιλάμε για τα Grand Finals. Πάει να βρει το play, να ορμήσει μέσα στο fight, να μπει στο overhit και να πάρει kills. Και θα δείτε σε λίγο ότι εδώ γυρνάνε στον Zeus και ο Μπιν λέει μάγκες, το έχω. And Bin TP'd in the middle of that. I think an accidental press, and maybe he was trying to go for the TP shield, but it looked rough. But then Kanavi also tries to go in, and he's not able to land his Q, so he doesn't get the damage, and he goes down παιδιά, too. το matchup μου είναι το top lane matchup και γενικά παίζει πάρα πολύ επιθετικά, αλλά βλέπετε ότι αυτή η επιθετικότητα δεν έχει ανταμυφθεί. Η διαφορά στον gold ξεφεύγει, είναι πια 3.000 με soul point για την ομάδα των BLG. Το Γιάννενο Πάλετ, το σκορ θυμίζει Πάλετ. Νίρο, γιατί η Κιγιάννα είναι 1-6, ο Τζάρβαν 5-2 και είναι even στο gold. Δεν ξέρω! Γιατί όπως φαίνεται το Μητσοτάκης Ρούμπετς είναι broken. First strike, cast back και μπορείς να παίξεις και Bounty Hunter. Ο Κούμα δεν έχει το Mage, είναι διαστικό, είπε ότι δεν του αρέσει ρε. Αλλά τι θα σου πει. Μου αρέσει, λατρεύω να παίζω μάγους. Είναι PR trained παίκτης. Θα πει αυτό που θέλει να ακούσει ο κόσμος. Και μετά θα πάει να πάρει Ziggs και θα τον πάρει. Μιλές Μητσοτάκης πρωί-πρωί, θες να πάθει τι κάνεις τίποτα. Φίλος μου, παιδιά, αγαπημένος μου TikToker είναι. Άρε BLG, σε αυτό το game είχα βάλει τις ελπίδες μου πάνω σας. Μπελο. Χάνουμε life όμως δεν καταλαβαίνει από τίποτα έτσι, απλά θέλει να κερδίσει το game. Απλά θέλει να πάει 3-0 στην Κορέα, να σφραγίσει τη μοίρα του MSI στα χέρια τους. Το Lucian πηγαίνει Cleaver. Το Lucian πηγαίνει Cleaver, ενώ ο Jarvan έχει ήδη Cleaver. Μερικές φορές θέλω να τρελαθώ. Να στακάρεις Cleaver σε ποιον μάγκα μου. Στον Yorick. Νίρο είναι ο Viper, κάτι ξέρει παραπάνω. Ναι, ο Knight ξέρει πάρα πολλά βέβαια. Ο Knight είναι full σχετικός βέβαια. Ο Knight μπορεί να κάνει ένα φανταστικό outplay βέβαια πάνω σε 2. Όπου του ορμάνε Άρη μαζί με τη Γιάννη για να πάρουν το kill. Αλλά αυτός με τις άμυνες που έχει, τα reactions που έχει, μπορεί να κάνει flash, ulti. Τους πιάνει και μετά έρχεται η ομάδα του Avengers. Μαζεύονται μπότ, σκοτώνουν και τώρα ο Knight. 10 stacks στο δαχτυλίδι, 10 stacks στο Rod of Ages. Άρα πολύ καλός. BLG were thinking about it, going towards Baron, and then you realize, all right, well, Guma is still alive. This is going to be very difficult to do in his face. Yeah, I mean, I kind of see their thinking though for HL. Rod of Ages Rocket Belt. Παιδιά, η Κάσο έχει 3.000 HP. Έχει 3.000 HP. The save comes in for BLG. Opinions on 1v1? Because of the additional minions, they are going to have to pull off though. Guma now completes his death cap, and I will say, it does get a little concerning if in a pretty ideal situation like that, you still can't kill Knight, because Knight is going to keep building more defensively. In comes the Seekers now, which is just going to make things that much more difficult, and On now finally has his locket. One thing is, though, also, you know, kills are one thing and getting the gold. If you don't have to flash on Cassiopeia and it actually is punished now, then maybe you still score, right? If you actually can kill Knight this time around in the team fight and deny a Dragon Soul, βέβαια τα tanks πέρα από την τεμπέφτον σκοτώνουν κιόλας, δεν ισχύει πια αυτό ρε. Τα tanks, επειδή είναι tanks, έχουν πάρα πολύ ψηλά base damages, οπότε στο early game, επειδή ο μόνος τρόπος να σκοτώσουν είναι να έχουν ψηλά damage, έχουν ψηλά damage. Okay. Δηλαδή ο Sion όταν είναι level 8, level 9 θα σου κάνει άπειρο DPS γιατί έχει μαξαρισμένο Q. Αλλά όταν φτάσουμε level 18, δεν υπάρχει δηλαδή tank που θα σκοτώσει το μάγο. Viper, πάνω από τον τοίχο, θα τον βρούνε παιδιά, ο Ζέκα το σμερφάρει εδώ, αλλά πάνε για το soul. Πάνε για να πάρουν το soul, μπαίνουν μέσα, θέλουν να σκοτώσουν πρώτα το smite, μετά γυρνάει ο Sun και μπορεί να πάρει το soul.
Regen Soul, παιδιά, αυτό για την Cassiopeia είναι πραγματική ευχή. On μπρι μέσα, κάνει τον, πετυχαίνει το Zeka, δεν μπορεί να πάρει το kill. Ο Γκούμερ ακόμα full HP και μπορεί να ρίξει βόμβες. Το fight 5v4. Ο Σουν προσπαθεί με το Soul να πάρει λίγο παραπάνω Regen, ενώ σηκώνεται στον αέρα. Ο Delight πάλι δεν μπορεί να πάρει το kill. Το Ignite δεν είναι αρκετό. Ο Bean, αν πάρει την ασπιδούλα εδώ, μπορεί να καθυστερήσει λίγο παραπάνω το fight, αλλά όχι να ζήσει. Αν και φλασάρει. Αν και μπορεί να πάρει το Blast Cone. Κάτσε, μήπως μπορεί να ξεφύγει. Αλλά το Soul λέει BLG. Ρε, ο Sun είναι ο faker σε αυτό το game. Αν χάσει ο Sun δεν πρέπει να ξαναπαίξει κανείς jungle ποτέ. Wait, ο Sun πεθαίνει από τα παιδιά του άλλου. Ο Sun πεθαίνει από την οικογένεια Yorick. Πρέπει ο Viper να μπει μπροστά. Πρέπει ο Viper να μπει μπροστά να τον κάνει spells και αυτό κάνει με τη βοήθεια του Sen. BLG μπορεί να φύγει με το kill. Να φύγει ζωντανή. Teleport από τον Knight, teleport από τον Zeka, από τον Guma. Κατεβαίνουν όλοι κάτω. Φέρνουν πραγματικά όλο το game. Και ο Σούναρος με το πώς παίζει το fight κλατσάρει. Κλατσάρει. Αλλά τώρα το Soul είναι αρκετό για να μειώσει τη διαφορά στον goal και να δείξει ότι είναι μπροστά η BLG. Γιατί βλέπετε εδώ ότι ο Viper όπου φύγει, φύγει. Πραγματικά είναι μόνο στο πάνω από το δίχω. Zeus κάνει γι' αυτό στο flash. Αλλά εδώ ο Sun βλέπει τον Kanavi να θέλει να πάει για το smite. Τον καρφώνει με το ult και μετά γυρνάει μέσα με το combo και πάρει το εύκολο smite kill. Spect. So they have full eyes on the objective. HLE started the fight off well. They killed off that carry, but it is Soul going to BLG. And even though HLE are picking up some kills, BLG are able to kite out. Enough of them survive. They keep that Soul. Αυτό το Soul στην Casio είναι δώρο. Για ο Kanavi είναι ένα 8, αλλά είναι even στο gold. Αυτό δείχνει επίπεδο παίκτη. Σωστά, σωστά. Σωστά. As it was only about at minute 25 that we got our fourth and final elemental Drake. So we can have some very interesting fights. Look at Guma's damage, he did as much as BLG combined. Ο Lucian μου φαίνεται απλά useless. Ο Lucian μου φαίνεται useless. Βέβαια έχει βγάλει τώρα 3 items, στακάρει σιγά σιγά την μπότα. To get the Zonias, which is such a big purchase, and that flash you talked about earlier, Kobe, it's almost back up as well. Ο Γκουμαγιούσι παρακαλάει το Θεό να παίξουν με την ομάδα, να παίξει μαζί του. Και θα έχουμε Elder, παιδιά. Θέλουμε δεν θέλουμε. Θα έχουμε Elder σε 3 λεπτά. Πάντως θα παίξουν ξύλο. Τώρα αυτό το build στην Casio. Τι να πεις, η Casio είναι tank. Είναι το πιο tanky άτομο στην ομάδα της. Καταλαβαίνουν ότι πρέπει να πάνε heal reduction, Το έχει βγάλει ο Ziggs που είναι πάρα πολύ πλούσιος. Πάρα πολύ πλούσιος ο Bean. Πάρα πολύ πλούσιος ο Guma, όπου έχει πάει το heal reduction. Και ο Guma θα κάψει το flash του, ο Delight θα φάει μερικές σφαίρες στην πλάτη. Και αυτός θα φύγει μακριά, αλλά το ότι κάνει flash ο Guma για το flash του Jarvan είναι ένα καλό αποτέλεσμα. Στο Cleaver Lucian δεν ξέρω, παιδιά, θέλει το extra HP, το cooldown, εμένα μου φαίνεται κακό. Θα μπορούσε να πάει πανεύκολα LDR. Θα μπορούσε να μην πάει καν penetration item στο game που παίζει και να βαρέσει ένα infinity τρίτο item. Ο μόνος που βγάζει κανονικό armor είναι ο Zeus. Όλοι οι υπόλοιποι δεν έχουν armor και έχεις Jarvan στην ομάδα με Cleaver και με Q. Οπότε έχει πάρα πολύ penetration, μπορούσε να επενδύσει σε item που δεν έδινε penetration. Θα ήταν πολύ καλύτερο. Ο Berserker έβγαλε Cleaver σε άλλο comp, όπου δεν είχε δεύτερο Cleaver στην ομάδα και οι άλλοι είχαν full dive comp για να μπαίνουν πάνω και να τον σκοτώνουν. Εδώ, ενώ υπάρχει αυτό το dive comp, έχεις πάρα πολύ καλό peel. Έχεις Sen, έχεις τον Jai, η Casio με το μοιάσμα, κόβει οποιοδήποτε dash πάει να γίνει πάνω σου. Εδώ όμως έχουν πιάσει για αρχή τον Zeka, όπου θα χρησιμοποιήσει το Rocket για να φύγει μακριά. Και ο Shun μαζί με την ulti Sen μπει μέσα. Καρφώνεται στο πάτωμα, περιπάρει και κάνει fight. Αν πάρει την ασπιδούλα μπορεί και να ζήσει κιόλας, αλλά το GA του καίγεται. Ο Lucian από την πάνω πλευρά βαράει το tower και τον Delight για να πάρει το kill και μετά να πάρει και το tower, όπως είπαμε. Μπορεί να είναι αυτό το αποτέλεσμα. Και τώρα μπαίνουν πάνω, dive στον Zeus. Αυτός φλασάρει στο tower, η Smatin παρόλα αυτά πέφτει πάλι κάτω. Οι BLG ηγούνται του game. Και αυτός ο Sun
Είναι monster. Είναι monster. Junglers. Ωραίο soul εδώ, βλέπετε ότι κρατάει και τον Knight και τον Bean και τους πάντες σε πάρα πολύ ψηλά ποσοστά HP. Ο Γκούμας πραγματικά, μα τι να κάνει. Τι να κάνει. Βλέπετε εδώ ότι επιλέγει, μπαίνει μέσα με το ulti και μετά ο Σεν από την κάτω πλευρά, ενώ όλοι οι Hano Alive είναι απασχολημένοι με τον Jarvan, ο Σεν κάνει taunt flash πάνω στον Γκούμα, που δεν έχει flash από πριν. Και καταφέρνει, τον σκοτώνει, τον damage μετά είναι πάρα πολύ. Ω, που πάει και η Γιαννούλα. A little bit of a difference from what we saw in game number 1 here, as this one has not been his favorite. And that is Elder gone now. You have no. Τώρα πες μου εσύ ότι ο Κανάβι δεν θέλει να πάει Game 5 το series. Πες μου ότι ο Κανάβι δεν θέλει απλά να πάει Game 5, ότι το παίζει. This is Ocean Soul. This is now a gold lead for BLG. The gold lead completely gone. And it is Elder. Αλλά είναι ο γυραιός δράκος, μάγκες. Ο γυραιός δράκος βγαίνει στο Rift και οι BLG πάρουν να πάρουν και τα δύο από αυτά τα μεγάλα objectives. Ο Ζέκα κασάρει μέσα από τον τοίχο, παιδιά, αλλά η Κάσιο δεν φαίνεται να φοβάται. Η Κάσιο νιώθει ότι μπορεί απλά να περπατήσει μπροστά στους αντιπάλους της. Μπαίνει μέσα πάλι ο Σουν, καρφώνει τον Γκούμα, Hughes και ο Viper με το flash, το αποφεύγει τη βόμβα. Το kill είναι δικό τους. Μάλλον και το game είναι δικό τους εδώ. Φάνηκε το game να είναι πάρα πολύ επικίνδυνο σε ένα σημείο. Είχαν μείνει 3.500 gold πίσω. Αλλά το clutch factor που είχε ο Shun στο game 2 είναι κάτι που βλέπεις μόνο από τους καλύτερους παίκτες στο ρόλο τους. Και αυτή τη στιγμή ο Shun σφραγίζει το γεγονός ότι είναι σε αυτούς τους παίκτες. Ακόμα και αμφιβολίες να υπήρχαν σε αυτό το MSI, σε βίνονται μία μετά την άλλη. Παίρνει το game στην πλάτη του ο Knight, αυτό το τέρας του mid lane. Θυμάται ποιος είναι και με το outplay του. Παίρνει πάρα πολύ gold πίσω στο mid game. Οπότε τώρα πάνε μέσα στο tower. Τους απειλούν με τον Elder. Ο Zeus ψήνεται και πεθαίνει, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Κανάβι, μερικές σφαίρες ακόμα μπορούν να το πάρουν τη ζωή. Κάνει το ultimate πάνω στο tower, δεν πετυχαίνει τίποτα και μετά πεθαίνει και αυτός από τα χέρια του Bean. Και ο Bean τώρα μπορεί να λέει: OK, μάγες μου, ίντερ για λίγο, αλλά μπορώ να πάρω το game πλάτες και εγώ. Κάνει το ζώνες μπροστά στην πηγή. Μπορεί να φύγει μακριά με το shield και το score. Επίσημα game. Επίσημα 1-1. Πάμε για game 3. Good finals! It's hard to tell, honestly, after this second game here, because a completely different look on the side of HLE, a completely different look on the side of the jungler of HLE as well, but we're going to come back to that a bit later. BLG fights back. The only thing that I want to say is the fact that both top laners lied. We promised a 1v1. It turned into an open house on the top lane. Only divided are the AD carries. That's true. They were left alone in their devices. They might have been sad to miss out. But watching that top side, my God. The absolute disrespect. Does their word mean nothing? It does mean absolutely nothing. Ωπα ρε, αυτό πότε πήγε 105. This game we saw a 3 Boy, Zeus. Zeus, η αλήθεια δεν θες για τίποτα έτσι. Έπεσες μαζί με εγκληματίες. Μάγκες, πάρτε μέρος στο giveaway, το κληρώνουμε μετά το τέλος της σειράς. Μόλις τελειώσει αυτή η υπέροχη σειρά ανάμεσα σε BLG και Hano Alive, θα κληρώσουμε ένα περιφερειακό Logitech για έναν κερδιστή. Μόλις τελειώσει. Από ό,τι θα μείνετε εδώ να δείτε την κλήρωση, να ξέρετε αν κερδίσατε. Okay, and I gotta throw some shade, because game 1, Bin enemy jungler comes up, Bin dies. Game 2, allied jungler comes up, Bin dies. This man needs to chill out. Now this play, there's nothing that can be done. But there were a number of bad deaths. And my man was feeling himself, but he needs to calm down. He needs to chill out. Αυτό το giveaway διαλέγει ο νικητής περιφερειακό. 4 out of 5 on both sides. It felt like calm, cool, collected. Then you've got Kanavi and Bin just like, just like screaming. Έχεις δικαίωμα επιλογής, λεβέντη μου. Exactly. You cannot write this down. You have to show people the clip. They won't believe you that the greedy feeding jungler built
hubris. For what it's worth, It's he's two like, on the nose. there's a lot of takedowns in the early game. Maybe it'll stay bloody. Maybe it's a way back in. I don't agree. It did, to be fair, stay incredibly bloody. It was a pretty bloody game. Do you know what? Πάμε ρεθάνω, 90 win streak. Δυνατό. Δώσε πόντους. Κάτσε να πληρώσω. Οι λίγοι πίστες των BLG πληρώνονται. Να δω. Παιδιά, αυτός ο πηδήχτορας βάζει όλους τους πόντους του κάθε φορά, είναι τρελός. 130, 65, 48. Σαν γιατί δεν βλέπουμε τον Έρφαραν και τα matchups τα οποία παίζονται δεν το συμφέρουν τόσο από ό,τι φαίνεται. Θα δούμε. Είναι πολύ πιθανό να δούμε Κασάντε μετά. Είναι μια Hubris, μου θυμίζει το γιατρό που έβγαζε stacks με 0-10 LeBlanc. The Jarvan flying over the wall and the double kill. Keep flaming Kanavi. That's the no. It was a really rough game. Other than the hubris, I think there are good deaths mixed in. But this is like, okay, back to the drawing board. Let's calm down a little bit. And the thing is, we finally got to see Mage's bot lane, and we got to see the value of Viper's champion pool. Κοίτα, ναι, δεν είναι ότι θέλω απαραίτητα το να σκάσει και να δω Κασάντε. Ναι. Όμως ένα μπράβο στον μεγάλο Γκούμα Hughes. Πολύ ωραίο game. Well, it's interesting, right? Because they played 0 mage bots, and that was kind of their calling card going into this. But I do feel like Danny is just continuing to try and stay unpredictable. Αν έχει game better θα είμαι πολύ χαρούμενος. Θα είναι Now he's getting it Dream the come unpredictable true. way of flexing the bot mage back to mid to get the advantageous matchups, which I find really fascinating. It's also taking a lot of those AD carries answers out of the pool, right? Like Lucian we've seen as an answer into the mages. So ο Lucian έφυγε, ο Ziggs έφυγε, τώρα έχουμε Mel, έχουμε τον Viper αν θέλει να πάει να κάνει κανένα μαγείρεμα. Απ' έξω Vel'Koz. Termination, δεν γράφω το score στον τίτλο, γιατί κυριολεκτικά το score το βλέπουμε 90% του stream και κάποιος ο οποίος δεν θέλει να μπει στο stream μπορεί να μην θέλει να φάει spoil, οπότε το σέβομαι πια αυτό. Οπότε δεν θέλω να κάνω spoil σε κάποιον που δεν θέλει να φάει. I'm going to still favor HLA in the series. I feel like they're looking much better than they did the first time around. I don't feel like they're getting out. Δεν ετοιμάζω το τελικό του μιας πίσω το πάρει και εμένα. Θέλω λίγο παραπάνω η BLG για να μείνει το Golden Road η ιστορία τους, αλλά δεν θα τρελαθώ κιόλας. 3-1 γρήγορα και μετά πάμε για μπάνιο. Chat! 3-1 χάνουμε live. Παίρνω κινητό και πάω παραλία που έχει εδώ κοντά. Και κάνουμε IRL stream στην παραλία. Θα είναι πάρα πολύ καλό. Keeping the LPL strong by stopping Bin from playing Rumble again. We love to see it. Shout out to the meta that we have had so far as it keeps everything open. BLG fights back. Let's see if HLE can find an answer in game 3. Absins, ναι, εννοείται ρε φίλε, εννοείται. Μου αρέσει πάρα πολύ παραλία. Σε παραλέγυμνη Στον! Έτσι, παραλέγυμνη Στον, να πεταχτεί κανένα ματζαφλάρι και να λέτε Νίρο, Νίρο, όχι! Πάμε Pokemon μέχρι να ξεκινήσουνε. Λες ρε. Λίγο Detroit. Λοιπόν παιδιά, θέλω να σας πω για ένα game που έπαιξα χθες. Οκ. Βγαίνει ένα καινούργιο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Λέγεται Animo. Και είναι άλλο ένα παιχνίδι που πάει να αντιγράψει το Pokemon, αλλά το κάνει σε πολύ διαφορετική μορφή. Φάνηκε ενδιαφέρον. Ήμο είναι. Είναι όλα τα Pokemon Imo, ισχύει, γι' αυτό λέγεται έτσι. Θέλω να το θυμάσαι αυτό, έχω πάρα πολλά πράγματα να παίξω στο stream. Έχω να παίξω LOL. Έχω να παίξω LOL 10 μέρες! Χθες ήμουν σε φάση. Ένα λολάκι θα το έπαιζα, αλλά έχω να παίξω και αυτό το Pokemon. Έχω να παίξω και το άλλο το Pokemon. Έχω να παίξω πολλά. Το chat μου λέει να παίξω Mecha Chameleon. Σταυρό που σας κάνω, αν το αγοράσω θα πούμε μία φορά, δεν θα ξαναμπείτε ποτέ. Να μαζευτείτε ρε φίλε να παίξετε μεταξύ σας Mecha Chameleon. Μπράβο. Τελικά είναι αυτό που ζωγραφίζεις και παίζεις κρυφτό. Ζωγραφίζεις τον εαυτό σου πάνω σε πράγματα και παίζεις κρυφτό. Για να κρυφτεί από τους άλλους. Πώς λέτε το game, Animo.
By the way, boys, 15 του μηνός αραβικό MSI που γίνεται στο Παρίσι φέτος. Παίζουν όλες οι αγαπημένες σας ομάδες. Οπότε μην το χάσετε. 15 του μηνός, 12 το μεσημέρι. Εντάξει. Το βγάζει, δεν είναι στο Steam. Αν το ψάχνεις στο Steam, ψάχνεις στο Google. Αλφα-νι, γιώτα, μη όμικρον. Στο Παρίσι είναι... Ναι ρε, σκεφτόμουν να πάω. Σκεφτόμουν να πάω και να το δω. Ωπ, 106 ο Σαμουράι. Είναι στο Steam, για να δω. Εγώ το παίζω σε closed beta σε client. Τι γίνεται? Τι, Κορεάτες, τι γίνεται? Let's go! 제카. Στην Ελλάδα θέλω αυτό το Bro, αν το κάναμε αυτό στην Ελλάδα, δεν καταλαβαίνεις τι γινότανε. Έχετε δει ελληνικό chat όταν το Gameathlon κάνει stream τα cosplays? Από εκεί καταλαβαίνετε τι θα γινότανε αν κάναμε τέτοια πράγματα. Θα γινότανε χαμός. Θα ήτανε 11 στα 10 chat. Από άποψη ακρεότητας. Νύρο, νερό. Όλα καλά, boys, όλα καλά. Να φτάσουν Κορεάτες στη βαθιά κουλτούρα του Έλληνα. Έλα ρε, είμαστε beasts. Κοίτα, έχουμε μερικά ωραία πράγματα ρε φίλε, Απλά εγώ ξέρετε τι θυμάμαι. Γενικά η Ελλάδα είναι πολύ αρνητική σε αυτό το content μέχρι να το μάθει. Γιατί όσοι είστε OGs θα θυμάστε ότι το GLL παλιά που ήταν ο Βολτής με τον Μπαλαδήμα κάνανε content video. Και όποτε παίζαν αυτά τα content video όλοι γράφανε cringe, τι είναι αυτό, cringe. Αλλά επειδή δεν σταμάτησαν τα παιδιά και συνέχισαν να κάνουν τέτοια βίντεο, ο κόσμος τα συνήθισε και άρχισαν να τους αρέσουν. Οπότε έχει να κάνει με το ότι αν κάνεις κάτι πρέπει να επιμένεις σε αυτό που κάνεις. Δεν πρέπει να ακούς το chat. Καλύτερη και εμένα, αν ήταν bundle δεν ξέρω αν γίνεται. Αν ήταν 1-1 γίνεται να δείτε πως το κάνεις refund. Επίσης, αν θέλεις να παίρνεις games online και σε πάρα πολύ καλές τιμές, έκανε και το Eneba, έτσι. Από το link μου γίνεται, αν τα παίρνεις χωριστά και είναι εννοείται να το κάνεις refund. Απλά ξαναλέω, τσέκαρε και το Eneba, έχει πάρα πολύ καλές τιμές. Μπορεί να βρεις πιο φθηνά αυτό που ζητάς και αυτό ισχύει για όλους σας, γιατί έχει πάρα πολύ φθηνά παιχνίδια και έχει και φθηνά Riot Points. Αν βάζεις Riot Points στο λογαριασμό σου, μπορείς να τα βρεις πιο φθηνά στο Eneba. They kept Knight in a very good position until Knight was able to take over again. And I really like their draft just in general. I just think, yes, Kanavi had some oopsies, but at the same time, I feel like compositionally it was very, very difficult. Έτσι λένε το LoL στα ελληνικά. Κοίτα, το LoL στα ελληνικά, εγώ δεν συμφωνώ με αυτούς που λένε ότι είναι κακό, είναι cringe και όλα αυτά. Είμαστε μία από τις λίγες χώρες που δεν παίζει το LoL στη γλώσσα τους και αυτό είναι επειδή η Ελλάδα σαν χώρα έχει δεχθεί πάρα πολύ τα αγγλικά στην κουλτούρα της, ok. Μιλάμε με πάρα πολλές αγγλικές λέξεις. Πώς να το πω. Από παιχνίδια όσοι παίζανε gamers μικροί, όλοι παίζανε στα αγγλικά, οπότε μεγαλώνοντας συνεχίζουν και παίζουν στα αγγλικά. Το να ακούς ο αιμοδιψής, στα ελληνικά, σε οποιονδήποτε θα φαινόταν cringe, γιατί ποιος αιμοδιψής δεν μ' αρέσει, ποια ελπίδα του απείρου. Η ελπίδα του απείρου. Αλλά είναι θέμα συνήθειας. Τι γράφει ο Σμίλος, what the hell?
can go the Annie route or the Talia route are, I feel like the other two good answers into it still up right now. Yeah, I feel like the Talia has. Όσο cringe είναι να λες αιμοδεψί στα ελληνικά, είναι και να λες Bloodthirster στα αγγλικά. Απλά στα αγγλικά το έχουν δεχτεί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο lock-in στο draft τώρα, παιδιά. Έχουμε πολύ πράγμα μπροστά μας, όπως βλέπετε. Έχουμε ακόμα 2 games σίγουρα. Ο Pantheon βγαίνει από τον draft μαζί με τη Syndra για άλλη μια φορά και ο Ryze είναι ακόμα open. Με την Syndra είναι εκτός, την Anivia είναι μέσα, αλλά η Casio είναι εκτός, ο Victor είναι εκτός, πάρα πολλά πράγματα. Θα μπορούσες να δώσεις λίγο παραπάνω προσοχή σε αυτόν τον Ryze. Το Vayne γίνεται ban γιατί είναι μια φανταστική επιλογή αν είσαι last pick ή τρίτο pick όπως βλέπετε. Γιατί είναι από τα καλύτερα counters στο top lane. Κάνει counter σχεδόν όλα τα top lane champion που λέω όπως και ο Jace. Αλλά η Vayne κάνει και counter το Jace. Να το Ryze, εδώ ο Knight πρέπει να σκεφτεί τι θα παίξει. Αν θέλει να πάει με την Anivia ή θέλει να πάει με κάποιο άλλο pick, ακόμα και Δρακάλι. Είναι βγάλει αιμοδιψία, έχουν ενόχληση από μακριά απόσταση. Poke. Ωραία, βαρουσάκι, όπου μπορεί να είναι flex ακόμα στο draft, ενώ ο Nock έμεινε για πάρα πολύ καιρό, για πάρα πολύ ώρα open. Νομίζω ήρθε η ώρα να ξαναπάρει τη θέση του λίγο στο draft. Βλέπετε, οι AD Bruisers, παιδιά, το jungle meta, αν είχε 2 λιγότερα picks, θα ήταν φανταστικό, γιατί τώρα βλέπουμε ωραίους junglers στο Game 5. Πριν το Game 5 βλέπουμε τους βασικούς junglers, σπάνια φεύγεις από το μενού. Ζάγια είναι πολύ καλή versus Nock, άλλη επιλογή είναι η Tristana που είναι καλή versus Nock. Ο Ezreal και ο Lucian μου αρέσουν και οι δύο επειδή έχουν τα dash αλλά δεν μπορούν να παιχτούν, είναι ban. Οπότε πηγαίνει η Ζάγια, αλλά πηγαίνει η Ζάγια έχοντας δει το βάρους. Και εδώ έχουν την επιλογή να πάρουν Ρενάτα και να παίξουν βάρους Ρενάτα στο bot lane και να τους καρφώσουν, παιδιά. Εγώ το ακούω αυτό σαν επιλογή. Η Annie είναι καλό matchup στον Ryze, αλλά θέλω να δω αν την έχεις τόσο ψηλά στο priority όπου τη λογάριστο, γιατί επειδή έχεις Nocturne, η Νίκο ανεβαίνει σε πράιο. Η Aurora ανεβαίνει σε πράιο. Η Renata ανεβαίνει σε πράιο. Επειδή ο Nock με το τύφλωμα ανεβάζει το πώς παίζονται. Η Annie παρόμοια κατάσταση, γιατί μπορείς να κλείσεις τα φώτα και να έρθει η Annie από μια δεξιά-αριστερή πλευρά, να κάνει ένα flash, να κάνει ulti και να μην το πάρουν χαμπάρι οι αντίπαλοι. Αλλά πολλές φορές ξεχνάμε ότι ο Nock είναι και πάρα πολύ utility στο CC. So maybe he is going to be the difference maker. It didn't work for Zeko when he was facing off against him, but Knight. Μπορούν να μπανάρουν junglers εδώ. Θα ήμουν ok να παίξω Nock vs Xin Shao. Δεν θα ήθελα να παίξω τόσο Nock εναντίον Wukong. Μπανάρουν Anivia. Anivia. Ok. Άλλη Seraphine. Not having to worry about it, yeah, because they don't want to get poked out. Yeah, and also not having to worry about the Cataclysm is going to be a good thing here as well for the Xayah. Gumayushi has been pretty. Αλλά επικεντρώθηκαν λίγο στο pick του Zeus, όπου δεν θα είχε counter αν το βγάζανε. Το Anivia νομίζω πως αν θέλεις να στήσεις τον Varus bot και να πάει AD carry ο Varus, βγάζεις Anivia, γιατί η Anivia δεν έχει μετά picks που μπορείς να παίξεις να δίνουν στο lane. Είναι πραγματικά unplayable. Βγάζουν και Lulu, βγάζουνε. Okay. Το Lulu το δέχομαι, το Lulu το δέχομαι. Το Seraphine θα δούμε γιατί. Αλλά εγώ το πήξα στο είπα. Δεν θέλω να δω. Ναι, μιλάμε για Anivia top. Αλή. Παίρνουνε Αλή versus Rakan. Είναι πολύ περισσότερο ότι πας να παίξεις για το teamfight παρά για το lane. Αλλά ακόμα έχουμε την ιδέα το πού πηγαίνει ο Varus. Γιατί τώρα με το να έχεις τον Varus σαν flex, σταματάς τον Zeus από το να πάρει κάτι που είναι κακό. Και εδώ αυτό μπορεί να είναι και στους δύο ρόλους. Αν πάρουν όλα. Αυτό είναι καλό και στο jungle, είναι πολύ καλό versus Nock. Μπορεί να είναι και στο top, γιατί είναι καλό versus Varus. Αν πάρουν όλα. Θα είμαι ok με αυτό. Όπως είπα, σαν Nock είμαι ok να παίξω versus Xin Shao.
Και top, Zeus, τι έχεις να φέρεις στο τραπέζι τελευταίο? Έχεις παίξει πάρα πολλά περίεργα picks τελευταία, ακόμα και το Swain σου που είχες βγάλει. Εδώ θα πάρεις Swain top blind. Αλλά αν πάρεις Swain top blind θα πάει ο Varus top. Okay, θα πάρει τον Olaf, θα πάρει τον Olaf με την ελπίδα ότι ο Varus είναι top. Γιατί τώρα παίζεις σε ένα σημείο που ο Bin διαλέγει matchup. Πάρει Jax. Θα πάρει Jax, παιδιά, βλέπετε. Έπαιξε στα χέρια του. Και τα χέρια του ήταν έτοιμα να βγάλουν αυτόν τον Jax και να παίξουν εναντίον σου. Θα τα καταφέρει. Ποιος κερδάει Game 3? ELG, χάνουμε alive. Φύγαμε, ο Bin έβγαλε Jax. Όλα είναι ωραία αγωνία εδώ. Εναντίον Varus, Alistar. Άνι και Nock μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα και με συνοδό του καθ' όλη τη διάρκεια του fight το Rakan μπορούν να πιέσουν. Αλλά ο Jax εδώ έχει πράγματα να μπλοκάρει. Έχει κόσμο να σκοτώσει. Βάλτε τους πόντους σας. Φύγαμε. Ακόμα δεν χάνει με ζάγια. Λες. Το Jax Bin, ρε φίλε, είναι πάντα ωραίο. Είναι πάρα πολύ fun, είναι πάρα πολλές mechanical, έχει κουβαλήσει games, αλλά δεν έχω δει εδώ και καιρό καλό Jax να παίζει στο Rift. Έχω δει μερικούς Jax οι οποίοι στραβοπατάνε. Διαβάλλετε predictions, πρέπει να έχει εμίσει το prediction, είναι τελικό σε MSI. Okay, το prediction πρέπει να είναι άκρος γεμάτο. Το έχουμε. Counter-Strike obviously is a fantastic tool to deal with it, but if you can force that Counter-Strike out, there are opportunities to potentially look for that all in. But if you do not make that happen, Jax is going to become very difficult to deal with, and Bin is even going Ignite, so this is going to be a spicy top lane. And Zeus is not playing Flash, so it's actually Bin with the double combat summoner advantage. It is just Ghosty here from Zeus, so a much more conservative approach where Bin is going to be looking to actually just try to dominate that 1v1. Θα κάνουμε το επόμενο και το παραεπόμενο όρθι. Δείτε τι παίζει ο Jax. Δείτε τι παίζει ο Jax. Ignite. Doran's Blade. Level 3 dive top. Το έχω ξαναδεί αυτό. Παπαπαπ. Wow. Πολύ τρομαγμένος ο Κανάβη. Πολύ τρομαγμένος. Καίει το flash του, χάνει τα raptors του και ο Zeus τώρα πηγαίνει προς τα πάνω όπως και ο Bin. Ο Nocturne είναι ήδη πάρα πολύ πίσω και το πρόβλημα, συγγνώμη, το Zin. Και το πρόβλημα με τον Zin είναι ότι έχει κάκιστο clear στην αρχή του παιχνιδιού. Που εδώ αν θέλει ο Nock να πάρει τα golems και να πατήσει recall για να πάει να πιάσει τη ζούγκλα του κάτω, μπορεί. Surprised that HLE even tried to contest it when Annie walks in with a prep stun. Nocturne is incredible on the Raptors, and you have an Ignite Jax that has Counter-Strike at level 1. That is just μάλλον ο Κανάβη το ξέρει, αυτό τον βλέπουνε. Βλέπετε τώρα τι γίνεται recall. Δείτε πόση ώρα θα του πάρει το Κανάβη να καθαρίσει αυτό το camp. Θα του πάρει τόση ώρα όπου ο άλλος θα γυρίσει πίσω. Περπατάει πάνω σε ward και on τοποθετείται στο buff. Όχι! Είναι dead. Είναι dead, bro. Τι είδα μόλις τώρα. Ο άλλος έκανε fear το red buff. Είναι πιο επικίνδυνο από σένα, Κανάβη. Τι έπαιξε on. Θα έπρεπε να περιμένετε ο Κανάβη ότι τον έχουν δει. Αλλά έπαιξε σαν να μην έχουν vision οι BLG. Δεν εντόπισε το μπορντάκι στο μυαλό του. Κατεβαίνει ο Nock, παίρνει το red, παίρνει τα golems, μπορεί να κάνει clear προς τα πάνω. Είναι τόσο δυνατός τώρα ο Sun με first blood. Βλέπετε πάλι ότι όλο το play είναι του on. Και ξέρεις ότι ο Ali λείπει, αλλά δεν ξέρεις που είναι. Νομίζεις πως έχεις το πάνω χέρι, αλλά το χέρι σου είναι σπασμένο. Γεια σου! Like you said, just sets it up beautifully. Kanavi still level 2 against the level 3 Nocturne with boots, with an Alistar, no way out. I'm telling you, man, On is my favorite. Alistar δεν ήταν bot, τι πάει ο άλλος έτσι. Πήγε πολύ ευθεία. He plays so well for jungle. And BLG, they're going to reap the rewards now. You talk about shouldn't be in ahead. Nocturne a full level ahead and Nocturne. Ο Zeus εδώ έχει ghost. Ο Zeus δεν έχει flash. Πέθανε.
Πέθανε, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Παίζει με Ghost και έκανε recall στη μέση του lane. Έλα, πήρε το kill. Το wave παραμένει να πουσάρει πάνω σου. Ο Bean θα ολοκληρώσει το recall, γιατί αν το ολοκληρώσει μπορεί να φάει push μετά στα μούτρα. Εδώ μπορεί να πάει για το kill. Πάλι πέθανε. Ο Zeus πάλι πέθανε. Όχι, Zeus, εδώ θες να κλάψεις. Εδώ θες να κλάψεις. Να σταματήσεις να παίζεις και να πεις ότι το game είναι over, γιατί ο Bean μπορεί να πάρει κι άλλο kill. Και τώρα θα ψάρουν και το wave θα χάσει στα minions. Παιδιά, καταλαβαίνετε ότι το recall που έκανε ο Bean ήταν 10 στα 10. Γιατί κάνεις recall μπροστά στο wave το οποίο πουσάρει πάνω σου. Και ο Zeus καταλαβαίνει πως έχει δύο επιλογές. Ή να κάνει TP στο wave και να προσπαθήσει να το πουσάρει, ή να μην κάνει TP και να φάει freeze ή να χάσει όλα τα CS. Οτιδήποτε και να έκανε εκεί ο Zeus ήτανε lose-lose. Δεν υπήρχε περίπτωση που νικούσε το play. Τώρα βέβαια που πεθαίνει, είναι πολύ lose. Ο Σούναρος βγαίνει πολύ μπροστά με 1-0-2 και όλη τη ζούγκλα όπως προαναφέραμε. Έχεις παραπάνω CS, ναι, αλλά έχει ο αντίπαλός σου παραπάνω gold. Σε ένα matchup που είσαι Olaf και θες να τον πιέσεις, θα δούμε πώς θα πάει αυτό, θα δούμε. Θα δούμε αν το Jax στο level 6 κερδίζει. Γιατί όλο αυτό γίνεται για να μην χάσεις τα early levels και τα κερδίζεις κιόλας τώρα. Έχουμε ένα μικρό trade στο mid, το κανάβι μπαίνει πάνω στον on και αυτός φλασάρει στο tower. Η αγελάδικα τώρα είναι safe. One thing does need to be mentioned, this is Delight's signature champion, right? This Rakan is something that he's really made magic on, even when he was on Bro. Χάνουν alive, θα δυσκολευτούν πολύ. The problem is, he has to dig them out of this massive hole. Yeah, I mean, he could be an absolute game changer. Watching him on. Πάντως, η αλήθεια είναι πως βλέπετε πόσο ο Olaf είναι υπερβολικά δυνατός σε αυτά τα levels του παιχνιδιού. Γιατί ενώ πέθανε τόσες φορές, είναι αυτός που πουσάρει, είναι αυτός που δηλώνει παρουσία στο lane, αφαιρώντας το δικαίωμα τον αντίπαλο να παίξει όπως θέλει. Εδώ αν πάρει 6 ο Bean θα μπορούσε, αλλά τον παλεύει level 5. Ο Σουν έχει 6. Μπαίνει μέσα, κλέβει το δράκο. Ανοίγει το Fear. Ο κανάβι φλασάρει τον τοίχο. Παιδιά, τους έχει ανοίξει ο Σουν. Απλά μπαίνει μέσα και σου κλέβει το σπίτι και μετά πεθαίνεις κιόλας. Κανάβι! Είσαι 1,5 level πίσω. Έχεις πεθάνει 2 φορές. Και τώρα θα χάσεις και τον Gromp σου. Γιατί ο Viper ανέβηκε μέχρι πάνω. Σπέταξε το βέλος. Και εκεί τελείωσες. Τσέινσα, για ήταν κοντά. Έχει κάνει πάρα πολύ damage. Ο Κανάβης έδωσε και ο Κανάβης πήρε πίσω. Κουβάλισε το πρώτο παιχνίδι και από εκεί και πέρα τι έγινε. Τι έγινε. Βλέπετε εδώ ο Σουν με ένα σχετικά εύκολο smite. Νομίζω ότι ζορίστηκε. Απλά το πάτησε. Και εδώ βλέπουν ότι στρίβει δεξιά. Και ο άλλος απλά πάει και τον σκοτώνει. This game is literally the poster for why the meta is jungle support, man, and you can really leverage so many advantages out of playing for jungle. These incremental breakpoints, smite upgrades, big levels. I mean, obviously a level 6 for Slow. Τώρα είναι full level κάτω, ένα full level κάτω. He's gonna beat 2 people over the head, but also, as you said, you invested all your work. Τι μπορεί να κάνει που έφαγε invade level 1 να μην πεθάνει στο red buff σε μια κατάσταση που ήταν σχετικά εύκολη να προβλέψει το τι έρχονται πάνω του, γιατί ξέρει ότι ο Alistar λείπει. Εκεί ο Κανάβη στο level 1 που πέθανε έπρεπε να καταλάβει ότι τον βλέπουν, γιατί η Γιάννη κουνήθηκε πολύ ύποπτα πάνω του μόλις εμφανίστηκε στα Raptors. Εκεί ήταν το λάθος του Κανάβη, εκεί πέταξε το matchup. Είναι πολύ δύσκολο μετά με Ζινζάο, αν μείνεις πίσω στο clear, να επιστρέψεις. Εναντίον ο Νόκ έχει γρήγορο clear. Ο Νόκ έχει global. Το match γυρίζει, η διαφορά είναι μόνο στο top side. Και ο Olaf δεν έχει κακό game, ειδικά πάνω σε βάρους Άννη, όπως είπαμε και Alistar.
Οπότε μπορεί να εμφανιστεί. Ο Ζινζάο είναι το πρόβλημα. Θα έχει πάρα πολύ δύσκολο game, γιατί το πρώτο του item θα έρθει πολύ μετά. Βλέπετε τώρα τι κάνει. Ο Κανάβι προσπαθεί να κροσάρει παίζοντας στο bot lane, ενώ ο Nocturne κάνει τα voids. Ο Alistar πηγαίνει στο tower και αυτό τι κάνει εδώ πέρα, τι έχει ως αποτέλεσμα, να πρέπει να diveάρουν τον Alistar αν πάνε για τον dive. Αυτός το παίζει σχετικά καλά, πετυχαίνει τον knock-up, αλλά επειδή έρχεται και ο Ryze. Θα πάρουν το kill, θα πάρουν ένα kill βέβαια. Αλλά ναι, επειδή έρχεται και ο Ryze, δεν μπορεί να εμφανιστεί ο Varus. Ο Varus ήταν έτοιμος να πάει να καλύψει τον dive. Αλλά το τέταρτο μέλος της Hanwha Life θα δώσει το kill. Καλά ναι για τον bot. Είναι 20 CS μπροστά ο Guma. Αυτά τα 20 CS είναι για αποτέλεσμα του bot match. Από τώρα φλασάρουν μέσα. Μπαίνουν πάνω στον Viper. Χρησιμοποιεί και αυτό το flash. Τα φώτα κλείνουν. Ο Guma πεθαίνει. Είχε τα φτερά. Μπορούσε να σηκώσει τα φτερά. Μήπως δώσει το kill σε κάποιον άλλον. Αλλά προτίμησε απλά να πεθάνει εκεί και να κρατήσει το ulti του για κάποιο επόμενο fight. Μήπως γίνει σύντομα. Και ο Νοκ χάνει το ulti του. Βέβαια χάνει το ulti του έχοντας πάρει experimental. Οπότε ναι, το cooldown είναι μικρότερο. Και ο Sun πριν πάλι στο σπίτι σου. Όπου δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς να πεις ότι είναι δικό σου με το πώς πηγαίνει το game. Ο Ryze πηγαίνει πάνω. Ο Ryze πηγαίνει πάνω. Ενώ οι άλλοι παίζουν fight στο bot lane. Αυτό ήταν ωραίο. Αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πάρ' το αδερφέ μου. Dominating in this jungle matchup still as Zeka makes his way back towards this mid lane, not going to find an angle towards Bin on the top side of the map. Αλλά μπράβο στον bot, μπράβο στον bot. Βέβαια το Rakan vs Alistar στο laning phase είναι πολύ περίεργο matchup. Ο Rakan έχει μεγάλο πλεονέκτημα. It is still 1,000 gold, but the Olaf hasn't been zoned away from everything. And that is one good bit of information, but if you're a BLG fan, there's a lot of bits of good information, you know? There's an entire book of good information. Take your choice. You can look here. Oh, that's nice. Ooh, that looks pretty good over there. Ο Bin περνάει καλά. Βλέπετε πήγε level 6 όλα, πήγε level 7, 8, τώρα πάει 9. Δεν έχει προσπαθήσει να πάει για κάποιο kill, είναι δύσκολο. Να θυμηθούμε ότι ο Olaf για να κάνει refresh το ulti του πρέπει να σε πετύχει auto ή να σε πετύχει με κεραυνό. Που σημαίνει ότι αν ο Jax χρησιμοποιήσει έξυπνα το counter strike του, μπορεί να ακυρώσει το ulti του Olaf. Τώρα στο bot πλησιάζει η Annie, παίζει το stun της όμορφα πάνω στον Delight, να πάρει το damage δεν είναι αρκετό. Η Αρκούδα είναι στο κυνήγι, δεν μπορεί να πάρει το kill. Teleport που εμφανίζεται κάτω και μετά είναι ο Zeus. Ο Zeus. Oh shit. Oh shit, ο άλλος είναι Jax με 3 voids. Πρέπει να πάει κάποιος γρήγορα να καλύψει το lane. Πήρε play το Bin. Οπότε είναι αυτό που σας είπα. Πρέπει να δούμε λίγο το Jax εναντίον Olaf. Πώς ο Jax θα στολάρει και θα αποφύγει το ulti του Olaf. So HLE on the board as far as the Drakes are concerned, a second Ocean Soul this series. Οκ, το ότι πήρανε δράκο, εμένα μου αρέσει, γιατί κατεβάζουν πάρα πολύ αυτό το γρήγορο soul που θα μπορούσε να πάρει BLG. Είδαμε στο προηγούμενο game τι μπορεί να κάνει ένα solo που έρχεται νωρίς στο παιχνίδι. Και απλά σώζουν όσο παραπάνω ώρα μπορούν, μωρέ. Θέλουν το outscale που έρχεται στα 4 items. Γιατί αν στα 3 items είναι φθηνό, Varus 3 items, Jax 3 items είναι όλα παντοδύναμα picks. Το outscale έρχεται εκεί που η Zaya αρχίζει και φτάνει 100% crit, εκεί όπου ο Ryze έχει τα 3 main items του μαζί με κάτι defensive, σαν Zonias. Εκεί θα μπορέσουν να παίξουν λίγο πιο εύκολα το υπόλοιπο παιχνίδι. Ο On δεν έχει level 6. Τώρα το παίρνει το level 6 και βλέπετε τι εννοώ. Όταν λέω ότι θέλω τα supports να παίρνουν νωρίς level 6, ο Delight που έχει πάρει level 6 εδώ και πολλά λεπτά χρησιμοποίησε 2 φορές το ulti του για να πάρουν kills. Ο On που δεν έχει ulti πέθανε 2 φορές για τους ίδιους λόγους. Θέλω να ζήσω σε έναν κόσμο που τα support παίρνουν το XP που τους αξίζει. Αμότ. Έχουμε φασαρίσει. Η Αγελάδα στο late θα χρησιμοποιηθεί σαν μια μηχανή όπου ξέρεις μπει πάνω στον Ryze, τον χτυπάει με το W, τον κάνει knock-up. Ο Alistar είναι πάρα πολύ disruptor, αλλά ο Guma είναι 1500 gold μπροστά. 1600 gold μπροστά ο Guma, Yusi!
Επιτέλους. Πολύ καλό στήρις από τον Γκούμα. Και πάρα πολύ καλό στήρις από τον Γκούμα μέχρι τώρα. I mean, holy, he's got 2 items at 13 minutes. Guma is ridiculously fed, and Viper has been getting starved because Viper, you know, to no real fault of his own, is just Οπότε ήδη η Ζάγια, αν τη συγκρίνουμε με τον Βάρους, είναι σε πολύ καλύτερο σημείο. Παίζει με Conqueror, που είναι το Team Fighting Room. Έχει βγάλει τα 2 items, όπου τώρα το Conqueror ενεργοποιείται λόγω της παρουσίας του Ναβόρη. Ο Viper με ένα Ghost Blade και ολοκληρωμένες μπότες δεν μπορεί να είναι το ίδιο δυνατός σαν AD carry όπως είναι η Ζάγια. Και οι ελπίδες της BLG μεταφέρονται πάρα πολύ, όχι μεταφέρονται, παραμένουν στο top side. Όταν παίρνει κάμπο κουνάβης πανηγυρίζουμε, δεν έχει και πολλά ο καημένος. Η Ζάγια παίζει cleanse μωρέ, οπότε θα μπορεί να βγάλει το stun από πάνω της. Έχει ρακάν να δώσει ασπίδες, heals, locket. Exhaust το ρακάν τώρα από το βιβλίο. Πάρα πολύ καλό. No Knight. Περιμένει παιδιά. Περιμένει, αλλά περίμενε επειδή ήταν πάνω και ο Shun. You know, if they are able to get to the next stage of the game, which is when outer towers start dropping, they're fairly low right now in the side lanes, and the first Κανάβη σήμερα δεν ξέρω, δεν περνάει καλά. But when you start to open up that map, if the Nocturne does not put the influence of this lead into effect in the mid game, then you give a lot of room for HLE and Guma to retake control. Yeah, I completely agree, and I mean they really want to get those outer towers down because you make it a long lane. Το top το περίμενα λίγο πιο δραστήριο. And you're up against this strong Zax. Περίμενα παραπάνω πράγματα. Τώρα είναι λίγο. Πάμε να κοιμηθούμε. Φαϊτάρετε ρε, πάμε. Το επόμενο fight ήταν άπειρα εκρηκτικό. Θα είναι όντως άπειρα εκρηκτικό. Αλλά δεν ξέρουμε πότε θα γίνει. Ο Δράκος μπορεί να πάει uncontested, το Herald μπορεί να πάει uncontested, το Bean πουσάρει στο bot συνεχόμενα. Ένα καλό πλεονέκτημα το οποίο έχει χτίσει. Μπορεί να ήπιε το όνομά του αν αλλάξει τον τόνο. Καναβί. Τι είναι το καναβί? Ράζει με τις μποτούλες του, οι αναβαθμισμένες μποτούλες βοηθάνε πάρα πολύ. In these auto attack based matchups, just letting it run full against champions like Xin Zhao and Olaf, it just cuts their damage down so heavily. It makes it very, very difficult. BLG trying to force around this Herald here. Δεν χρειάζεται να κάνουν contest. Δεν χρειάζεται. Μπορούν απλά να φύγουν. Το να θέλουν να παλέψουν εδώ με το Ryze να έχει μόλις ένα item. Καταλαβαίνω πως η Ζάγια είναι μπροστά, αλλά θες και η Ζάγια να έχει ρε φίλε αυτό τους δεύτερους ρόλους να είναι έτοιμοι να παίξουν. There to help Shun out as he picks up the eye. This Nocturne still running the rift right now with one of the largest individual leads on it. And in fact, δεν ξέρω τι λέτε, δεν καταλαβαίνω. Μιλάτε αυτή τη στιγμή κινέζικα. Και το αστείο είναι ότι ξέρω κινέζικα επειδή βλέπω LPL. Αλλά είναι κάτι, Λάιλα, Σόλα. Then they can really put the pressure to him. He is running, of course, the cleanse with his flash and his ultimate. Άσε ρε γατάκια! Button still to press, but even if one spell lands, it gets kind of dangerous. Well, the Rift Herald, bit of a battle herald Λοιπόν, Herald, το εκρηκτικό fight που προαναφέραμε τώρα πάει να ξεκινήσει ο Αλίμπρι μέσα στο Herald και θέλει να κάνει μερικά τριφτάκια. Ο Νο κλείνει τα φώτα, αλλά μετά σε ποιον θα πηδήξει είναι η ερώτηση. Πηδάει πάνω στον Δράκο είναι η απάντηση για να πάρουν το objective. Περιμένει ο Ryze μαζί με Ρακάν, έχουν κάνει ο Link και σκοτώνουν τον Viper. Επόμενο στόχο θα είναι ο Sun, τον έχουν κάνει τώρα με ένα μικρό τσάρμα ακόμα μετά το slow. Κάνει flash πάνω από το δίχο και αυτή θα είναι η σωτηρία του. Αλλά βλέπουμε εδώ ότι η μία αποφασιστικότητα την οποία έδειξε η ομάδα των BLG, τιμωρείται. Ο Κανάβι όμως, σαν σταθερός ρε φίλε φρουρός, πάει να πετάνει λίγο. Δεν υπάρχει damage. Ήταν περίεργο εδώ. Έκανες το Herald, έκανες το ulti knock και δεν έπαιξες fight. Επένδυσες πάνω στο Δράκο. Και στη συνέχεια, τι έγινε? Οι άλλοι λένε πως μόλις έπαιξες cooldowns, εγώ μπορώ να παίξω fight πάνω σου. Παίρνουν μέσα, σκοτώνουνε. Ο Viper νέκρος. Αλλά χάνει το tower στο bot. Για δεύτερο δράκο όλα αυτά, για να πάρεις έναν δεύτερο δράκο. Οι Light και Guma θυμίζουν Keria και Paze. Σε αυτό το matchup. Πρέπει, αν θες να κερδίσεις, πρέπει.
Αυτό το red buff έχει γίνει contest κάθε φορά. Ο Κανάβης δεν έχει δει red buff. Ή ο Καναβής, όπως τον λέτε εσείς. Ο Καναβής μπορεί να δει τώρα άλλα χρώματα. Γιατί ο Μπιν μπήκε μέσα, ήθελε να πάρει το kill. Βέβαια φοβούνται. Παιδιά φοβούνται. Η Άννη είναι top, δεν ξέρουν που είναι ο Όλαφ. Και ο Μπίναρος ξεκινάει πολύ επιθετικά και το ignite του, αλλά επιλέγουν να μην προσπαθήσουν καν να παίξουν το fight. The danger of the Jax in the brush was very real. I thought that was actually going to explode in a fight, but they haven't left the area and BLG still forcing for the top tower. Ανεβαίνουμε τώρα πάλι στον Κανάβη. Χρησιμοποιεί το Crescent Guard, δέχεται Fear. Τον πλησιάζουν σιγά σιγά, θέλει να κάνει flash μακριά, μετά μπαίνει μέσα η Άννη, μπορεί να κάνει double stun και ο second half HP. Ναι, ο Olaf μπαίνει από το backline, έτοιμος να πάρει κάποιο kill. Ενεργοποιεί το Ragnarok και μετά καρφώνει κάτω τον Shun. Όσο Delight μπαίνει μέσα, κάνει champion για το Viper και μετά τα Chains το κάνουν τον ίδιο. Το πεθάνει. Δεν μπορεί να πάει πουθενά. Και ο Zeus τώρα χωρίς να έχει Ghost, χωρίς να έχει Flash, χωρίς να έχει Ult, χωρίς να έχει τίποτα. Δεν έχει ούτε καν HP. Πέφτει κάτω και αυτός. Ο On ταγκάρει για πάντα, αλλά ο Γκούμα με τη δύναμη των φτερών του μπορεί να κόψει τη ζωή του αντιπάλου του και να πάρει ένα πίσω. Αλλά ακόμα το fight μπορεί να λέει BLG. Αν ο Bean πουσάρει εδώ. Πάρει και plates, σταματάνε όμως με μέσα ο Γκούμα. Καθαρίζει. Και ο Κανάβης πιάνεται σε κακό σημείο, ακόμα και το flash που κάνει. Βλέπετε ότι φέρνει την Άννη κοντά στον Ζέκα. Ο Zeus καλή προσπάθεια, πρέπει να πάρει κάτι, αλλά δείτε πόσο όμορφα οι BLG σπάνε μακριά από τον Olaf για να μην δώσουν το εύκολο ulti, το εύκολο κυνήγι. Ο Zeus το βλέπει, σου λέει δεν μπορώ να παίξω πια, δεν γίνεται. Exactly, and then On is going to create the space there. He goes on the backside carries while the rest of BLG take down. On άργησε ο λίγον το ulti και εδώ ο Delight λέει Κανάβη θα σταματήσεις να είναι το... Και τον κόβουνε. And so it actually only ended up being +1 kills for them in the end. Of course they also bulldozed over the top tower. Yeah, exactly. They get that tower and 3.500 damage τον Bean. Το Jax του είναι άγριο. Οκ, πολλοί θα ομολογούσαν πως το Jax του Bean είναι από τα πιο άγρια Jax στον κόσμο. Αυτός και άλλοι δύο παίκτες φημίζονται για το Jax τους. Ποιοι παίκτες θα το αφήσω στη φαντασία σας. Bin definitely can threaten Guma, but he's going to have to play well because if you go too far, you get charmed up, you get rooted up, you get blade collared. There's so many tools that they can have to lock him down, and while the Counter-Strike is a window of safety, it doesn't last forever. Yeah, and I do think that if Viper just hits Chains of Corruption on Delight every single team fight, BLG will win every single one. As Delight goes in, finds an angle towards On. Καλό knock-up. Πήραν το ultimate από τη Ζάγια, αλλά ο Shun δεν πήγε πάνω στη Ζάγια. Ο Ryze έρχεται με ενισχύσεις με τα δύο minions. Δεν τις πήραν καν το flash, δεν ακούμπησαν καν το cleanse. Όλο αυτό έγινε για να πάρουν τίποτα και οι δύο ομάδες. Μόνο ultimate cooldowns επικαίγονται και μερικά teleports. Για το αστείο ξέρετε ποιο είναι, ότι πάρα πολλοί από εσάς δεν έχετε τον Χαγιάτ να παίζει Jax. Απλά ξέρετε ότι έπαιζε Jax και έλεγε παπαπαπ. Ο Ζέκα πάει να φάει εδώ παπαπαπ και μετά θα το φάει. Περπάτησε πάνω σε Άννη και ο Jax εκαρφωμένος μαζί με το Counter Strike τον στέλνει πίσω. Θα πάρουν το Tower, το Tower είναι νεκρό εδώ. Ο Κανάβη είναι έτοιμος να ιντάρει. Είναι έτοιμος για Κανάβη Special, το βλέπω. In this top quadrant of the map up here has really rewarded them. You know, the vision coverage completely in their control again even after the fight, and they're able to find the extra pick. Dragon is available. Δεν είπα ότι τον έχετε δει όλοι, αλλά είπα ότι πάρα πολλοί από εσάς σίγουρα δεν τον έχετε προλάβει. Γιατί για να έχεις προλάβει να δεις Χαγιάτε stream, πρέπει να είσαι 30 χρονών αυτή τη στιγμή. Πρέπει να είσαι κοντά στα 30. Αν είσαι 25 χρονών. Ή μάλλον δεν πρέπει να τον έβλεψες όταν ήσουν 14. Ξέχασα, όλοι είμαστε παππούδες εδώ. Ήταν πρώτη φορά όταν ήμουν 8, λέει ο άλλος. Ο μπαμπάς μου με είχε βάλει στα γόνατά του και βλέπαμε Χαγιάτε stream. Ήτανε πολύ ωραία. And then you're supposed to be in this danger zone, but you go into the Seekers, it resets the cooldowns, you get that Counter-Strike coming back up, and that is where Jackson becomes so dangerous later on into the game.
Σαββάνο, με το θείο σου ρε φίλε, τι να σου πω. Πάλι πιάσαν τον Κανάβη. Ξέρεις κάτι, ο Κανάβη είναι καλό bait για να φάει όλα τα spells. Αλλά ο Zeus εδώ πέρα τρελαίνεται, είναι πάλι στον αέρα. Δεν δέχεται πάρα πολύ damage, αλλά δεν κάνει και damage πίσω. Πάρουν ένα kill, θα πάρεις μόνο τον Κανάβη. Αλλά τον έχεις κάνει ρε φίλε πινιάτα. Οκ, τον έχετε βάλει στη μέση και τον βαράτε από δεξιά και αριστερά. Αλλά το θέμα είναι να πεθάνει ο Γκούμας, γιατί ο Γκούμας κρατάει το damage. Ο Μπάρον είναι ζωντανός και ο Μπάρον έχει control bots, έχει scrying orbs που καλύπτουν τη θέση τους. Ο Γκούμα είναι πολύ δυνατός. Ο Γκούμα στο επόμενο item είναι πραγματικά ο Exodia. Το damage που κάνει. Μπορεί να σκοτώσει τους πάντες, αλλά αυτός ο Jax είναι πελούσιος. Αυτός ο Jax φοράει πολύ καλά αντικείμενα και είναι πολύ καλός εναντίον auto-attack champions. Τώρα, δείτε τι γίνεται. Το game, αν μιλήσουμε για timing, οι BLG έχουν μπροστά τους 5 λεπτά. Έχουν ένα 5 λεπτά ρολόι, όπου πρέπει σε αυτά τα 5 λεπτά να πάρουν το Soul και να πάρουν και τον Baron. Και αν καταφέρουν να πάρουν αυτά τα δύο στα επόμενα 5 λεπτά, είναι σε πάρα πολύ καλή θέση να κερδίσουν. Αν χάσουν το Δράκο, αν χάσουν τον Baron και η Hanwha Life αγοράσει χρόνο, το ρολόι περάσει το 30, εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα για την BLG. Άρα τα επόμενα λεπτά του παιχνιδιού είναι και τα πιο σημαντικά. Για το πώς θα χτίσεις, για το πώς θα παίξεις το map, για το τι θα δώσεις στην Hanwha Life όσο προσπαθείς να πάρεις. Έχεις κάνει ulti στο mid. Ορκέ σενιόρ, περιμένεις ο Zeus. Ο Zeus προσπαθεί να φάει τον Viper, αλλά πεθαίνει πρώτος. Και ο Μπίν απλά ταγκάρει 4 άτομα. Μόλις έκανες ulti μέσα σε Alistar, όπου λέει ευχαριστώ πάρα πολύ, θέλω να κάνω combo. Και ο Κανάβερ κοντά στον τοίχο. Θα πρέπει να φλασάρει εδώ για να φύγει μακριά. Και τώρα δεν υπάρχει το flash για να παίξουν τον Baron. Το βελάκι του Varus κόβει λίγο HP, λίγο poke. Αλλά μετά μπορείς να κάνεις τον Baron που θες. Αν κάνεις Baron τώρα, μπορείς να πάρεις και το Soul. Δεν είμαι σίγουρος για αυτό το play, ρε φίλε. Δεν είμαι σίγουρος για αυτό το play. Ο Zeus νομίζει πως είναι μεγάλος Doran και προσπαθεί να κάνει κινήσεις που θα έκανε ο Doran για να κερδίσει. Αλλά όχι, φίλε μου, είσαι ο μικρός Zeus. Υπάρχει λόγος που κάποιος παίζει στην D1 και κάποιος όχι. Τι έγινε? Δεν πήρανε Baron όμως. Οι άλλοι χάνουν ένα kill στο lab. Παιδιά, δεν ήταν κακό καν αυτό που έγινε. Πέθανε ένα άτομο και συνεχίζεις και αγοράζεις χρόνο στο ρολόι. Ανησυχώ για το Zeus. Ο Μπίν εδώ θέλει να βάλει τον εαυτό του σε αυτή την πρώτη θέση. Στο νούμερο 1. Μπορούμε να μην αναφέρουμε το όνομα Doran. Φίλε, εντάξει, παιδί, ο Doran είναι χειρότερος από τον Broken Blade. Που ο Broken Blade είναι χειρότερος από τον Dokla. Που ο Dokla είναι χειρότερος από... Well, it's 50 seconds on the clock, and HLA are largely here towards the top side of the map. Teleport in hand here for Knight, and he can just join any sort of fight in that river anytime they would like. As Kanavi and Zeus Ο Doran ο καημένος δεν είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει την οργή του κόσμου της T1 όταν χάσουν το παγκόσμιο και θα φταίει αυτός. Γιατί πρέπει να το θυμηθείτε, οι T1 είναι οργισμένοι Κορεάτες. Όταν χάνουνε, ξέρετε ότι στείλανε φορτηγά έξω από τα γραφεία της T1 που έγραφαν διώξτε τον Doran. Γι' αυτό ήταν μόλις το MSI. Οι Κορεάτες έχουν το πιο ωραία πράγματα. Τι κάνουνε? Νοικιάζουν φορτηγά και πάνω στα φορτηγά γράφουν συνθήματα και στέλνουν αυτά τα φορτηγά να παρκάρουνε έξω από τα γραφεία της T1. Δηλαδή έτσι κάνουνε το δικό τους play fans όταν νιώθουν ότι τους έχουν αδικήσει. Αυτό είναι αλήθεια και γίνεται εδώ και πάρα πολύ καιρό. Soul fight. Νοκτούρνος. Φώτα κλειστά, μπορεί να πάρει το smite. Μαλάκα σου, ο Faker. Παίρνει ένα πανέμορφο smite μέσα από τα φτερά της Ζάγια, δίνοντας τώρα το soul στην ομάδα του. Ο Μπιν θα φάει λίγο damage, αλλά μπορεί να το χιλάρει.
backline able to escape very comfortably. And once again, BLG taking the lunch Ulti. money. The feathers Ζάγια, will have to σηκώνει be τα used φτερά. for Το Mushi. knock-up καλό μπορεί να κάνει το root, αλλά βαράνε τον Αλή. Και ο Αλή δεν νιώθει μία. Μπορεί να κάνει για πάντα tank με το Unbreakable. Αλλά τώρα ο Baron επόμενο στόχο και είπαμε 5 λεπτά timing. Και είμαστε τώρα στο 1ο λεπτό. Στο 4ο λεπτό. Για αυτό που σας λέω είναι αλήθεια, ψάξτε το. Στην Κορέα στέλνουν φορτηγά έξω από τα γραφεία των ομάδων για να κάνουν ένσταση. Πώς λέγεται. Για να κάνουν παράπονα. The ability to go in, they win this might, and then it just eyes on the jungler, fear into Chains of Corruption, and the combo, they kill him off, Bin survives on the side, and then they just chase forward. Ρε BLG έχουν πάρει τα κομμάτια του puzzle. Έχουν τα κομμάτια του puzzle, ήρθε η ώρα πλέον να το φτιάξουνε, βάζοντάς τα σε μία σειρά. And it is a huge, huge swing here. That is going to be what pushes BLG over the edge. Είναι ακριβώς στο καλύτερο spike που μπορούσε να δει. Σας είχα στην αρχή. 3 items. Η BLG είναι πάρα πολύ δυνατή. Βλέπεις, έχουν 3 items, 3,5 πάνω στον Viper. Είναι στο τέλειο spike τους. Γιατί ο Ryze ακόμα δεν έχει 3 items. Ούτε ο Olaf, ούτε ο Xin Zhao είναι κοντά στο GA, ούτε καν κοντά στο GA. Μπορείς να φαϊτάρεις μόνο αν η Ζάγια παίξει το fight μόνη της. Είναι ο άνθρωπος που κρατάει όλες τις κάρτες. Πάλι τον πιάνουν όμως. Είδε damage που έφαγε. Μπράβο Sun. Είναι ένα fight, ένα push και ένα win. Ο Γκούμα πραγματικά σήμερα έχει κάνει φανταστικό series. Ό,τι και να λέμε έχει κάνει φανταστικό series, αλλά δεν έχει βοήθεια. Ο Κανάβη στα 2 τελευταία games δεν παίζει. Ο Ζέκα έχει φάει gap, αλλά ο Ζέκα περιμένει να φάει gap. Ο Ζέκα έχει το μεγαλύτερο mismatch από όλους. Παίζει με τον Knight που αυτή τη στιγμή για πάρα πολύ θεωρείται ο καλύτερος παίκτης. Ο Ζέκα είναι καλός, αλλά βλέπουμε τη μικρή διαφορά επίπεδου. Το tower θα πέσει νούμερο 1. Ο Elder είναι σε 3 μόλις λεπτά και ο Bin απλά μπορεί να πάει στο tower και να το βαρέσει αν θέλει. Δεν έχει λόγο να φοβάται τον Zeus. Απλά θέλει να δει ότι όλοι οι υπόλοιποι είναι στο mid. Το engage ξεκινάει πάνω στον Varus, ενώ στο bot lane ο Nock απλά ανοίγει τριγάρα το cooldown στον Olaf και ο Olaf επειδή δεν παίζει flash έχει τιμωρηθεί πάρα πολλές φορές. Το Ghost είναι το σωστό summoner για να παίξει team fights, αλλά λόγω του πώς παίζουν οι BLG τον περιορίζουν κάθε φορά επειδή έχει Ghost. Τον αποφεύγουν, τον κάνουν collapse μετά όταν είναι μόνος του. Και εδώ πρέπει να δώσεις inhibitor. Οι boters που έχει ο Γκούμα δίνουν heal και δίνουν και damage αν είσαι πάνω από το μισό σου HP. Όσο σκοτώνεις αντιπάλους της στακάρεις, όσο στακάρεις παίρνεις παραπάνω heal. Θα πάρουν όλα τα inhibitors μαζί. Τα 2 έπεσαν σίγουρα. Και ο Bin ακόμα πουσάρει, παιδιά. Ο Bin ακόμα φέρνει minions. Αλλά από ό,τι βλέπω εγκαταλείπει τα minions. Παίζει λίγο περίεργα. Και απλά θα φύγει. Οκ, δεν θα πουσάρει το tower. Ο Delight του χρησιμοποιεί το exhaust. Αλλά κάνουν ο Lin πάνω του. Υπάρχει μια μεγάλη ερώτηση για το αν αυτό είναι worth και μετά ο Bin ανοίγει counter strike. Μπορεί να πάρει heal. Χρησιμοποιεί το zone ώστε ο Olaf να μην μπορεί να σκοτώσει πίσω. Και μετά φλασάρει μακριά από τον knock-up. Πηδάει στο wardάκι. Μπορεί να κάνει το kite. Bin έπαιξε στο fight 10 στα 10 και μετά όλα τα respect είναι πάνω σου. Γιατί ρε φίλε, αυτός είναι ένας πάρα πολύ καλός Jax. Αυτός ο Jax που είδατε είναι ένας πάρα πολύ καλός Jax και του αξίζουν όντως όλα τα respect για το πώς το έπαιξε. Μπέιταρε, σκότωσε, κάιταρε και τελείωσε το game. GG, well played! 2-1 BLG. Αρέσει. Αρέσει! Match point! Championship point! Don't do him like this. You know what? We said at the beginning of the day that BLG had the upper hand and that they were favorites in this. Πάνε για το Golden Road. Para να συνεχίσουν το Golden Road. Dude, you have to step it up. Like, come on, you can't do this to your teammates. But Jax Pro League's history most fair signal to pick argue with a wall. I have to get this out of the way. I
Δεν has φυσάει switched to the LCK, but PLG Fury 2-1, is παιδιά. still playing for the LPL, no? Double Yes. agents. Is he It's just back yet? hey, everyone PLG 2-1. LPL. We got Viper, we got Tarzan, we got Πάω να παίξω Kanavi. Jax να πάω 0-10. Καλή τύχη, φίλε μου. I mean, kind of a fair call out, as savage as that was. But I think like that early game was disgusting. Το early game ήταν, φίλε, ότι τον στοχοποίησαν πάρα πολύ σωστά. Αυτό να το πω, τον στοχοποίησαν πάρα πολύ καλά. Πάω να παίξω για να πάω 0-20. Μάγκες, πάω να παίξω LOL. Είναι κακός. Εδώ ο Κουνάβης, δείτε τι κάνει. Δεν έχει vision. Και θέλει να κάνει contest. Χάνει το flash του, πάει στο... Κούρβα, η απερδόλη ήταν η φάση. It's making it so much more difficult for Kanavi to actually try and contest this in any way, shape, or form. The other thing that I want you to notice as well is going to be not that one. Beautiful hands. Thank you. Yes, the war I that's like just right the way down here, just at the back of the red buff. Really small, really tiny, really good though. And basically now, as we can start, Kanavi θα ξυπνήσει. you're gonna get this invade that comes through. As BLG go for this. Λέω ότι είναι ultra broken. Ναι, αλλά το έγραψε στα αγγλικά, το έγραψε λες και το είχες από το ChatGPT αυτό satellite. Μόνος που στέκεται αξιοπρεπώς στο series αποκλέως τώρα είναι ο Γκούμα. True. Θα συμφωνήσω και θα επαυξάνω. Και ο Ζέους δεν έχει παίξει τόσο χάλια. Αλλά εδώ του κόστισε πολλά. Παιδιά, τσεκάρετε το Opera GX, μην ξεχνάμε, έτσι έχουμε Opera GX στο stream. Μπαίνετε στο link, κάνετε download το browser, το κάνετε install, βοηθάτε το stream, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μετά σας κάνω δώρο ένα από τα gear της Logitech. Το giveaway είναι κάτω στο spot του σας, κληρώνετε μετά το τέλος του series. Και το series μπορεί να τελειώσει πάρα πολύ νωρίς, οπότε τσεκάρετε το. Οπότε Opera GX 1, giveaway 2. Φύγαμε. Οκ, φύγαμε. Πάρτε μέρος. The red buff aggroes to him in the bush. It looks like the red buff is aggroing as per usual. So as we play it out, Kanavi doesn't suspect anything. Kanavi thinks he's basically gotten away with this, and he's going to be able to get the red camp, answer for some of the pressure that's already there. But here, boots on Shun, he gets out fast enough. On is already in position to cover, and from this point as well, now Shun is thinking, okay, what's the only way that Kanavi can try and get back into this? Is trying to make some sort of play. Or by moving into his top side. But Shun instead just goes, right, I'm going to beeline it straight to the top side of the map and look to turn this top lane around. Ignore basically the camps that are good in the blue and the Gromp and just get the kill top lane. It sets up Shun massively in the early stages to get this kill. Εδώ Shun σκυπάρει camps, ανεβαίνει πάνω γιατί εδώ ο Zeus δεν έχει ιδέα τι γίνεται. Ο Zeus παίζει με Ghost, δεν μπορεί να ξεφύγει, πεθαίνει και μετά ξαναπεθαίνει. Kanavi started Drake when his smite was on 600 damage, Shun was on 1000, so he stole it. This is the type of game. Είναι λάθη του Kanavi. Okay, δεν μπορώ να τον δικαιολογήσω, παιδιά. Όσο και να πιστεύω ότι είναι καλύτερος, δεν μπορώ να δικαιολογήσω αυτές τις πράξεις από τον καλύτερο jungler. Δεν ξέρω πώς το πέτυχες, bro. Δεν έφτασε καν 1400, απλά το πήρε. Επίσης, βγαίνει και η Οδύσσια του Νόλαν. 16 του μηνός, 16 Ιουλίου στους κινηματογράφους. Τσεκάρετε το τρέιλερ από το link στο chat. Μην τα ξεχνάμε, έχουμε πάρα πολλά πράγματα που τρέχουν. Έχουμε MSI, αλλά αυτό το MSI από κάπου στηρίζεται και ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους μας στηρίζουν για το MSI για να τρέξει η εκπομπή. Γιατί όπως είπαμε, εδώ δεν ζητάμε subs. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει, το εκτιμώ απίστευτα. Εννοείται πως όποιος κάνει sub το εκτιμώ απίστευτα, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Υπάρχουν άπειροι ελεύθεροι free τρόποι για να υποστηρίξεις το stream, εντάξει. Για τα reviews για την Οδύσσια μέχρι τώρα είναι insane. Αυτό μόνο θα σας πω. Είναι λίγο insane τα reviews, οπότε κρατάω την πισινή μέχρι να δω την ταινία. Αυτοί που την έχουν δει έχουν ενθουσιαστεί. Σήμερα καπάρει, παντού τον έχει καπάρει, ρε, παντού. Είναι χορηγός, όποτε παίζει το λέω εδώ πέρα μπορείς να πατάς το link. Είπα ανοιχτό εγώ τόση ώρα.
Σε close προβολές νομίζω ότι μπορεί να τη δει κόσμος, κανονικός κόσμος. Από αυτούς τουλάχιστον έχω διαβάσει τι γίνεται. Αλλά θα δούμε, βγαίνει σε 4 μέρες. Οπότε σε 4 μέρες θα έχουμε την πραγματική εικόνα, θέλουμε το θέλουμε. Και τη μιλάω, ωραία, δεν έχει σημασία να είναι χορηγός ή όχι. Αφού τις προάλλες κάναμε 1 ώρα συζήτηση για την ταινία. 1 ώρα καθόμασταν και μιλούσαμε. Χορηγία για σουβλάκια. Μακάρι να έχει χορηγία για σουβλάκια, είναι το όνειρό μου. Disappeared. He went to the LPL, δεν got a παίζει. world championship at EDG, came back to Hanwha. It was Viper Life Esports for so much of that, and now he's moved back over to the LPL, playing against his former team. Zeus, γιατί έχουν κρατήσει μόνο εσένα και τον άλλον εδώ, η υπόλοιπη ομάδα που είναι. Για ακούστε με λίγο, η ταινία, το θέλετε ή όχι, θα είναι insane. Το θέλετε ή όχι, θα είναι insane. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι top tier ταινία. Θα μπορεί να είναι και η καλύτερη ταινία της χρονιάς. Από τα υπόλοιπα θέματα, ξέρεις, έχει πάρα πολλά πράγματα που κάνουν μια ταινία καλή. Από τα τώρα, ό,τι δεν αρέσει το κάνω μπορεί να είναι αρέσει, αλλά θέλω να τη δω πάρα πολύ όταν βγει. Μόνο και μόνο για να μπει στο σινεμά. Και 700k dislikes δεν έχει σημασία. Είναι 700k άτομα που θα πάνε να τη δούνε κιόλας. Τι σημασία έχει πόσα dislikes έχει. Και να μην πάνε, σας λέω, πάλι θα είναι η καλύτερη ταινία της χρονιάς. Δεν έχει σημασία. Εκτός αν είναι το Spider-Man. Γιατί βγαίνει και το Spider-Man φέτος. Ρε, αυτός ο σκηνοθέτης θα μπορούσε να κάνει ταινία για 3 κότες όπου δεν μπορούν να κάνουν αυγά και γίνονται επιστήμονες σε ένα κόσμο που οι κότες απαγορεύεται να γίνουν επιστήμονες για να μάθουν για ποιο λόγο δεν μπορούν να κάνουν αυγά, και πάλι θα ήταν insane ταινία. Αυτό δεν καταλαβαίνετε. Αυτό δεν καταλαβαίνετε για την ταινία. Ότι αυτός ο άνθρωπος, ό,τι και να πιάσει, το κάνει insane. Τώρα, αν έχει άλλα θέματα, θα έχει. Για να λέτε αυτό που λέτε, μάλλον δεν ξέρετε ποιος είναι. Μάλλον δεν έχετε δει τι έχει φτιάξει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αν ξέρατε ποιος είναι, δεν θα το λέγατε αυτό. Fear not, because League of Legends is coming to the very first Esports Nations Cup, where players split. Anyway, όταν βγει θα το ξανασυζητήσουμε, Όταν βγει θα το ξανασυζητήσουμε, θα έρθει θα μου πείτε και τα άλλο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Αν δεν ξέρετε, τσεκάρετε, τσεκάρετε ποιος είναι. Esports Nations Cup 2026. See you in Riyadh. Να δίνουμε τον... σας λέω, περιμένετε να βγει, θα δείτε τι θα γίνει όταν βγει και θα πείτε OK. Expected. Να σου πω, δεν θα δούμε. Bro, δες τα reviews όταν βγει, εντάξει, ας μην δείτε την ταινία, δες τα reviews. Δεν έχει σημασία. Το αν τη δεις ή δεν τη δεις. Δηλαδή, δεν την κάνει αυτό την καλή κακή ταινία. Αυτό θέλω να σας πω. Δεν λέω να πας να δεις, απλά λέω ότι θα είναι. Θα είναι. Δεν γίνεται να μην είναι. Έχουμε 5ο game. Ελπίζω. Ελπίζω να έχουμε 5ο game. Το χρειάζεται, φίλε. Αυτό το MSI χρειάζεται 5ο game και το έσωσε η Lion που δεν έφαγε 3-0 χθες. Γιατί αν έτρωγε 3-0 η Lion θα ήμασταν μαγειρεμένοι. Πραγματικά. Πάντως μια σκόπηση στο MSI πιστεύει ότι το G2 ήταν στο 3 στη T1 και θα αποτελέσει το κατάλληλο παράγοντα ώστε να αλλάξουμε top. T1 νομίζω θα άλλαζε top έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται να χάσει από το G2. Για όσους βλέπετε LCK και ξέρετε ότι ο Doran δεν τραβάει στο lane phase. Ήταν χάλια, έχανε κάθε lane. Έχανε κάθε lane. Red Bull gives you wings.
With my new phone company, Menace Mobile, our pricing structure will be so confusing. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν έχουν ποιον να πάρουνε. Γιατί το top lane θα είναι πολύ ανταγωνιστικό του χρόνου. Και ο Κιν θα φύγει, θα πάει στρατό. Αν αλλάξουν τον Doran, ο Zeus δεν γυρνάει. What now? And it's only $30 for a single line. $30! So you're all choosing Verizon. Ο Faker αν κάνει retire, κλείνουμε το League of Legends, ρε. Κλείνουμε το League of Legends. Χωρίς τον Faker δεν υπάρχει League of Legends αυτή τη στιγμή. Πρέπει να μπει την Τετάρτη. To the MSI 2026 Grand Final. BLG waiting to put that last brick in this part of the road. The middle of the golden road. Indeed. Λοιπόν, η Hanwha διάλεξε first pick. Exactly. And if you're paving it, once you get past the middle, you know, it feels like downhill from there, right? So this is going to be a tough one, but we'll see whether they can make it happen with match point in the bag. We're seeing some bans come on through as we jump immediately into champion select. The Na and the Jace being taken away from Zeus, and the Pantheon remaining on the ban list as well as that ban. Ανάρω πάλι τον ban θα το shoot. Οι άλλοι μπανάρουν τα tops, είναι τα ίδια bans. Είναι τα ίδια bans που είχαμε και στο προηγούμενο game ακριβώς. Η Hanwha Life δεν θέλει να πάει με το counter pick. Από πριν μπορεί και να τις κόστησε κιόλας. Ενώ η Mel είναι open. Ενώ η Mel είναι open, παίρνει Seraphine. Κάτσε μην πάει η Seraphine στον Kuma. Δεν ξέρω. Είναι η Mel open. Και ο Viper ξέρεις ότι παίζει μάγους. Είσαι σίγουρος γι' αυτό. Τι έχεις ετοιμάσει? Τι έχεις μαγειρέψει? Δεν θα πάρεις Mel Wukong. Και λοκάρεις τώρα Wukong για τον Shun. Το να πάρεις Spike από νωρίς μπορεί να σε μπλοκάρει λίγο. Γιατί μπορούν να φέρουν μετά τα όπλα εναντίον του. Αν θες να πάρεις νωρίς θα πήγαινα με αυτό. Αν θες να πάρεις τώρα support. Και να μην πάρεις jungle. I think if you're not playing Pyke like Keria is playing Pyke, then it's just always better to play Nautilus or something like that. Yeah, or because like the baseline is playing Pyke. I like Isles playing Pyke. That's true. Cassante. Specifically in game 2. Not like game 1. No, the most recent game only. Yeah, of course. Έχουν κάποιο σχέδιο εδώ, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι το σχέδιο. Γιατί Cassante. Κι άλλος λοκάρει Trundle κατευθείαν. Λοκάρει Trundle. Και παίξουν Asafin πάνω σε Mel. Οπότε τώρα μπορείς να παίξεις και Pyke. Αν θες μπορείς να παίξεις και Nautilus που έδειξες. Το Pyke μπορεί να είναι καλύτερη επιλογή γιατί έχουν Trundle. Και δεν θες να παίξεις Nautilus πάνω σε Trundle. Είναι κακό σου, μπλοκάρει το hook. Σε ρουφάει, ειδικά αν πας Aftershock. Έχεις ένα μικρό θέμα. Το Pyke είναι πιο risky εννοείται. Αλλά είναι ένα pick το οποίο μπορεί και εύκολα να βγάλει value. Αλλά εδώ κλείσαν τον εαυτό τους περίεργα γιατί παίρνεις Cassante. Σου λοκάρουνε Trundle πάνω στον Cassante. Nine, θα πάρει Kindred. Θα πάρει Kindred. Και θα σκυπάρουν το support. Όι, όι, όι. Για να δούμε ρε φίλε. Ο Sun είναι owner ή ξέρει να παίξει ή μπορεί να παίξει το matchup. Μπορεί να παίξει το matchup. Παιδιά, είστε έτοιμοι για μαγείρεμα Seraphine mid, Ace AD carry, Trundle support, counter pick την Kindred στο jungle. Αποκλείεται. Ωραία, τους μπανάνε το bike τώρα. Μετά αν μπανάρουν και τον Nautilus, οι άλλοι θα πάνε για... Τι roaming support έχει μείνει? Support που μπορεί να κάνει καλά roams. Rel έχει μείνει open. Leona είναι open, που η Leona μπορεί να παίξει versus Seraphine. Όχι τόσο στο lane μπορεί να φάει poke στην αρχή, αλλά μετά μπορεί να κάνει τρομερές ulti, βλέπεις το immobility. Αλλά και η Leona μπορεί να δώσει άπειρα stats στον Trundle. Κάθε φορά που σκέφτεσαι τι θα πάρω, πρέπει να σκέφτεσαι αν μπορεί ο Trundle να το κάνει τρελό counter. Από την άλλη, όπως είπαμε, ναι, ο Nautilus δεν είναι καλός εναντίον Trundle, οπότε τον αφήνουν μπορεί για σαν bait.
Τον βάζουν μπροστά, τον τοποθετούν και του λένε να είναι πάρτον. Είναι καλό με Μέλ το Swain. Το Μέλ με Swain είναι κόμπο. Με πονάει τώρα που Scanner support. Οκ. Είναι καλό στο lane. Είναι καλό στο lane, αλλά μετά πέφτει. Μετά πέφτει πάρα πολύ. Hasn't been all that popular. We'll see what HLE are going to answer for. We're looking for a couple of solo lanes here. Yeah, I mean, Skarner support can be strong. It is a playmaker, but honestly, I kind of prefer the Nautilus because I feel like unless you're going in with an instant flash, Seraphine and Ashe can disengage a Skarner way easier than they can disengage something like a Nautilus that is much more explosive. You can't το Swain πάει από την άλλη. Το Swain πάει να παίξει versus Cassante και θα blindaris mid. But Lion pushed them, and he felt he had to bring it out. So is moving back towards it, but I don't feel like it's as crazy of an angle at all compared to the game we had against them. Akali blind στέλνει τη Seraphine mid. Τι έχουν χτίσει bro, τι κόμπ είναι αυτό. Είναι περίεργο κόμπο. Είναι commit ότι ο Swain και ο Trundle θέλουν να κάνουν commit. Ταυτόχρονα και οι δύο μπορούν να παίξουν με το Poco και μπορούν να παίξουν με το Pillar, ο Swain μπορεί να παίξει με το W. Οπότε έχει ένα κόμπο όπου το Seraphine As Twisted Fate έχει ένα πολύ καλό σκεπτικό στο πώς λειτουργεί. Ο Trundle κολλάει με αυτό γιατί αν ο αντίπαλος πάει να κάνει all-in στο Poke σου, τον ρουφάς με το ulti, παίζει στο Pillar. Αλλά ο Swain εδώ κάπου μου ξυνίζει λίγο με το πώς δουλεύει το 5v5. Τα λίγια μπορεί να είναι το καλύτερο αποτέλεσμα. Οκ, φοβόμουν το LeBlanc του Knight πολύ παραπάνω. Πιστεύω ότι η Hanwha Life κέρδισε το draft. Το πιστεύω ότι η Hanwha Life κέρδισε το draft. Θέλω να δω τι μπορούν να κάνουν οι BLG με το Skarner, τα λίγια Kindred που draftaran. Γιατί έχει ένα υπερβολικά δυνατό early game. Όποιον πιάσεις τον σκοτώνεις, έχει πάρα πολύ CC, έχει το invade pressure της Kindred. Να σας λέω, μου αρέσει το comp που έχουν οι Hanwha Life. Λίγο το Swain θέλω να δω πώς θα δουλέψει μόνο. Πάμε predictions. Πάμε predictions. Είναι και Twisted Fate μετά πάνω σε Mel. Εντάξει, δεν βαρά στη Mel. Οκ, θα σας πω αυτό που βλέπω. Βλέπω ότι οι BLG δεν έχουν καλό engage. Okay, αυτή είναι η αλήθεια. Δεν έχουν καλό engage. Και παίζουν σε ένα combo όπου είναι ιδιαίτερα καλό όταν ο αντίπαλος δεν μπορεί να πηδήξει πάνω σου. Δεν μπορώ να μην δώσω το team fight και το late game, το mid game στους Hanwha Life. Δεν μπορώ να μην το δώσω. Και γι' αυτό είπα ότι όλα εξαρτούνται από το πώς θα παίξουν στην αρχή. Γιατί ο Honor, τελευταία φορά που έπαιξε το matchup στο jungle, πήγε μόνος του και πέθανε. Και πήγε μόνος του, πέθανε, δεν σεβάστηκε το swap, έδωσε stack μαζί με gold πάνω στην Kindred. Ο Κανάβι θα κάνει κάτι παρόμοιο. Πήγαμε. We were talking about it yesterday with Zeka managing to win another game 5. But we'll see whether he even has an opportunity to get there. As BLG, like you say, definitely Zeka και το λίγο damage που θα φάει εδώ δεν είναι κακό. Και το flash που θα χάσει εδώ δεν είναι κακό. Άρε Zeka, μπορώ να βασιστώ πάνω σου για το early game. Μπορώ να βασιστώ πάνω σου μερικές. Αυτό είναι πολύ κακό. Για τον Zeka. Ο Trundle ξεκινάει Raptors. Είναι σημαντικό να σκεφτείς να παίζεις versus Kindred που θα παίξεις για το πρώτο stack της. Όχι, εδώ σαν Trundle θες να τη ματσαρείς. Θες να πας αντίθετο Scuttle και να παίξεις 50-50. Η Kindred θα κυνηγήσει το Scuttle. Όλα είναι ok, έτσι, το stream είναι ok, όλα φέρονται υπέροχα. Prediction πώς βάλαμε ρε, το prediction πώς πήγε. Το prediction ακόμα πάει. Είναι βαρβάτο. Η Hanwha Life. Είπαμε, ο Sun τελευταία φορά ήταν superstar. Zeka με Twisted Fate. Ξέρεις σε ποιο Scuttle πάει το stack? Όχι, είναι 50-50. Το πρώτο stack είναι πάντα στο Scuttle, αν δεν έχει γίνει τίποτα στο game, και είναι 50-50. Αλλά ο Trundle κανονικά έπρεπε να κάνει recall μόλις τελειώσει τα golems.
να πάει πίσω, να αγοράσει. Και εδώ, αν δεν έχεις πάει μπότες στα runes, μπορείς να πας μπότες, αλλά κάνει κύκλο. Δεν με ενθουσιάζει αυτό, γιατί ήδη πήγες για αυτό το clear. Το να κάνεις recall, να πάρεις setting και να πας κάτω δεν σου χάνει πάρα πολύ χρόνο. Εκτός αν και ο σκοπός του είναι να βγει πάρα πολύ νωρίς στο scuttle. Για να πάρει εκεί την πίεση. Γιατί level, αν θέλει να κάτσει να πάρει όλο το level, η Kindred είναι ok σε αυτό. Είναι ok με αυτό. Να πάνε και δύο full clear. Βλέπετε ότι σε tempo η Kindred είναι λίγο μπροστά. Στα stack της Kindred το πρώτο βγαίνει στα Scuttle, το δεύτερο βγαίνει Scuttle και Raptors μέχρι το τέταρτο, όπου μετά μπορούν να μπουν μέσα στη ζούγκλα, να βγουν στο Gromp. Στα Wolves. Ξανάμε και σπασπρό. Ωραία, ο Στον τελείωσε με το clear του και εδώ θα δούμε τι κάνει η Kindred. Η Kindred βλέπει ότι δεν έχει bot prio, τρέχει προς τα πάνω. Και κερδίζει το 50-50. Και κερδίζει το 50-50, κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι το Kindred gameplay. Okay, εδώ οι άλλοι έκαναν τα πάντα να πάρουν prio στο bot lane, να παίξει το Trundle bot, αλλά ο Trundle δεν θα πάρει το stack. And if you look, HLE had bot lane push, so if that scuttle mark spawned down there, they would not been able to do anything. Kanavi trying to Όμως θα πάρουν το flash του Viper. Δεν ξέρω αν πεθαίνει, είναι λίγο δύσκολο εδώ. Τραβάνε τον Trundle μέσα στο tower, αλλά ο Skarner θα το πάρει το kill. Ο Kanavi θα πέσει κάτω, πάρα πολύ CC έρχεται από τον όνο μαζί με το AD carry του. Δεν είναι AD carry σε αυτό το game. Άρα είναι first blood για τον Guma, όπου θα μαζέψει το extra gold worth στο τέλος της ημέρας. Αν δεν φλάστερ και ο Kanavi θα ήταν διπλό worth με αυτό που έγινε, αλλά ανταλλάζουν δύο kills. Η Kindred δεν πάει για invade, φοβάται λίγο το timing το οποίο βλέπει μπροστά, ενώ ο Bean παλεύει, αλλά με το να παλεύει εδώ πρέπει να θυμηθούμε ότι δίνει stacks στον Zeus. Ο Zeus μαζεύει αυτά τα stacks που δίνουν HP. Ο Γκούμα με άσυνο Diablo. Μάγκες μου, έχει λείψει ο Diablo. Έχω πολύ καιρό να τον δω. Flash, τον φέρνει πάνω στο W, αλλά αυτός μπορεί να κάνει dash. Ανταλλάζουν flash για flash. Εδώ ο Bean χτίζει το level 6 kill του. Με το πώς παίζει. Zeus, μπεϊτάρει ο Zeus. Τον γραπώνει, όχι. Το χέρι του Zeus οριακά δεν ήταν όσο μεγάλο όσο θα ήθελε. Βλέπετε τώρα ότι σου λέει αχ, είμαι μόνος μου. Μη με ντασάρεις, σε παρακαλώ, δεν είναι ο jungler μου εδώ μέσα. Ο jungler μου είναι εδώ μέσα. Πού είναι ο jungler μου? Ο Bean έκανε disrespect, παιδιά. Δηλαδή, έπαιξε μέχρι εδώ πάνω, αυτό ήταν πολύ disrespect. Γιατί εγώ περίμενα ότι ο Kanavi έχει προχωρήσει και έχει πάει στο επόμενο boost. Αλλά ο Bean, αν έπαιζε για αυτό το boost, ήταν safe. Αν έπαιζε για αυτό το boost το πάνω δεύτερο. Αλλά επειδή έπαιζε για το τρίτο boost, έφαγε τιμωρία, πέθανε και τώρα ανεβαίνει πάνω Skarner. Πιάνει τον Delight και ο Delight μάλλον θα πετάνει εδώ. Ναι, μπορεί να γυρίσουν στον Sunar πάλι. Αποφεύγουν. Ο Zeus έχει 6, ο Sun όμως φεύγει πληρωμένος με δεύτερο stack. Εδώ αν είμαι ο Zeus το παίζω. Εδώ αν είμαι ο Zeus ανοίγω και γίνομαι δαίμονας. Αρχίζω και ρουφάω τον Sun μέχρι να τον σκοτώσω. Και on δεν έχει flash. Ο Kanavi πάλι στη σωστή θέση, τη σωστή στιγμή μπορεί να δώσει το σωστό το kill. Χάνουμε alive, θα πάρουν άλλα 2. Το όνομα του παιχνιδιού είναι ότι οι BLG δεν βγάζουν το πόδι από τον γκάζι. Πάνε ευθεία, ενώ κάπου πρέπει να σταματήσεις. Καλό, καλό. You can see this mark though, Shun just playing it so well, places the mark, and that's obviously going to tip the hand to Delight, but then he flashes in, and watch how he delays the third hit until the mark has actually fully switched over. Αλλά εδώ, πού πίστευαν ότι είναι ο Kanavi? Πίστευαν ότι επειδή δεν ανέβηκε να βοηθήσει δεν είναι εκεί, γιατί καλά το χέρι που πετυχαίνει. Και, πού είστε εσείς? Όσοι μου λέγατε ότι στο game που έπαιζε η T1 έπρεπε να χάνει ο Trundle, έπρεπε να είναι 5 levels πίσω ο Trundle όταν παίζει versus Kindred. Όχι ρε! Δεν το είχε παίξει λάθος ο Owner, το matchup ήτανε. Τώρα θα πεθάνει ο Kanavi επειδή το είπα. Τώρα θα πεθάνει ο Kanavi επειδή εγώ μίλησα. Απλά ήθελα να το βγάλω από μέσα μου. Still, things pretty even between Bin and Zeus as far as farm is concerned towards that top side, but HLE should be able to take down this dragon.
Άρα φίλε, είχα ακούσει τρέλες εκείνη. Είχα ακούσει τρέλες. Swain δεν είναι κακό versus Kindred, Taliyah και Mel. Δεν είναι το καλύτερο pick στο draft, σίγουρα, αλλά είναι καλό versus Cassandra στο lane, έχεις free stacks. Για το πώς θέλουν να παίξουν οι Hanwha Life, ο Swain στο μυαλό μου θα χρησιμοποιηθεί σαν failsafe. Του τύπου, οι Hanwha Life δεν θέλουν να φάνε ποτέ engage. Θέλουν να μείνουν πάντα σε range και να παίξουν fight. Σε περίπτωση όπου καταφέρουν οι BLG να τους φτάσουν και να παίξουν fight, εκείνο που ο Swain θα έχει το Rylai's, θα ανοίξει το ulti, θα βάλει το σώμα του μπροστά και θα είναι ένας τείχος, όπου αυτός ο τείχος θα διαχωρίζει τη δικιά του ομάδα από την αντίπαλη, για να πάρουν πάλι το χώρο. Κάπως έτσι το βλέπω το Swain. Νίκο, και πολύ άργησες. Το 12 stacks δεν είναι άσχημα, παιδιά. 12 stacks σημαίνει ότι υπήρχε 12 W και E. Εντάξει, ο αντίπαλος δεν είναι NPC. 12 stacks για το 7ο λεπτό είναι καλά. Κάτσε, είναι 14 HP. There is Viper down there actually going to be catching the wave of this Swain. Exactly. I think they're just going to leave in top, but that's always that bad situation where you're 15 HP. Magic damage, you rush the Negatron, and now you're playing against physical damage here. And so it is just going to be his job to try to defend this tower as best as he possibly can. Guma was accelerated by that first blood, and now they're looking for Zeus. Yeah, Weaver's Wall comes in, no flash available. The Demonic Ascension does bring him up, and let's see, never move connects on tonight. Λίγο παραπάνω damage. Συνεχίζει το ρούφιγμα στον On. Είναι τάνκι, παιδιά, αλλά πόσο μπορεί να τανκάρει τόσο κόσμο. Θα πεθάνει στο τέλος. Ο Viper μπορεί να πάρει το kill με το execute damage, με το Q damage. Θα πάρει το kill πάνω του, αλλά τώρα είναι που πρέπει οι Hanwha Life να πιέσουν λίγο παραπάνω. They do give up topside though. That is Grubs and Kanavi wants more. Yeah, we'll see if he can actually pull off a dive. It's 4 top. Yeah, Destiny Gate brings Ανεβαίνουνε. Μόλις ρουφήξει ο Kanavi, ο Cassandra δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και που χρησιμοποιεί το δικό του ulti, πάλι πέφτει κάτω, οπότε η ανταλλαγή είναι ίδια. Κάνουνε πάλι λίγα πράγματα. Παιδιά, η passive του Zeus είναι ότι κάθε stack σου δίνει 15 HP. And now the mark spawns on the scuttle down on bot side here. That's 4 stacks already. Oh my goodness. Okay, that is going to be a very scary Kindred. Still, HLE in a good position. 1.5k going to be their advantage. As On will. Kindred πήγε 4 stacks. Θα πάρει το Scuttle. 4 stacks στο 9 competitive δεν είναι κακό. Δεν είναι καθόλου κακό. Θα πάει για το Trinity του, απλά δεν είναι τόσο δυνατός όσο ήταν στο προηγούμενο game. Οι Hanwha Life έχουν κάνει καλή δουλειά να κοντρολάρουν λίγο το παιχνίδι. Ο Zeka μπορεί να είναι 20 CS πίσω. Φαντάζομαι ευθύνεται και το flash που έκαψε στο level 1. Είναι ένα μικρό προβληματάκι. And we'll see if he can use his Q to dodge the never moves, the critical ones, and not get locked up, because the chain CC from like Gold Card and never moves and Ash and Seraphine, sometimes if you don't get to hit your ultimate before the CC lands, then you never get to hit it. And that can just make Kindred players. Ο Μαγιούς θέλει να πάρει τα plates. So είναι πολύ σημαντικό για αυτό να καταφέρει να πάρει λίγο extra gold στην άσου του, γιατί τώρα ο Viper πήρε το kill, έχει βγάλει Rocket Belt. Κατεβαίνουν κάτω, θέλουν να κλείσουν τον On που έχει level 5. Τον κάνουν λίγα slows και ο On είναι αυτός που φτάνει στο wave. Αλλά δείτε εδώ, οι Avengers είναι πάλι κάτω. Stan κάρτα σε πάρα πολύ damage μαζί με το root. Περιμένει στο Viper, παιδιά, ο Viper το σμέρφαρε. Ο Viper έπαιξε ένα απίστευτο trade, αλλά τώρα δεν έχει το δικό του spell. Οπότε πεθαίνει και ο ίδιος. Knight πετάει τις δικές του πέτρες. Ο Γκούμα δεν μπορεί να καλύψει τον εαυτό του πίσω από την ομάδα του. Και τώρα ο Zeka χάνει την κίτρινη κάρτα. Ο Knight προσπαθεί να παίξει ένα μεγάλο fight, εκτεταμένο fight, όπου είναι 3 αντίπαλοι πάρα πολύ low HP και θέλει να πάρει κάποιον από αυτούς. Αλλά ο Zeka αρκετά γρήγορος μπορεί να φύγει μακριά. Ο Viper, παιδιά, φλάσαρε πάνω στο της Seraphine και το γύρισε πίσω. Αλλά δυστυχώς για αυτόν δεν έσωσε κάποιον. Και μετά έφαγε το τσάρμα από τη Sera. And Bin now has Shun on this side of the map, but Shun looking for that recall likely has his first item completed. Ο Zeus συνεχίζει, περνάει καλά στο top lane. Αυτή είναι η ζωή που θέλει να έχει ένας Swain στο τέλος της ημέρας. Ήταν ωραίο play και από τις δύο ομάδες. Εδώ το ότι πας να τους κόψεις νωρίς πριν προλεύουν να περάσουν στο lane. Ο On ρισκάρει να πάει στο tower, χάσανε και όλο αυτό το minion wave που είναι μπροστά τους. Αλλά εδώ δείτε τον Viper τι κάνει ο τρελός. Δεν το κάνεις εύκολα αυτό, φίλε. Δεν το κάνεις εύκολα αυτό αν είσαι Viper. Και ο Knight το παλεύει εδώ. Ο Γκούμα πάει να κάνει το flash.
Αλλά πάλι τον σκοτώνει ο Knight. Κυνηγάνε από δύο πλευρές. Ο Σουν πιάνεται, αλλά μπορεί να κάνει kite, γιατί ο Ζέκα διαλέγει να πάει από την άλλη πλευρά. Τώρα ο τείχος δημιουργείται, αλλά δεν μπορεί να επηρεάσει. Κανένας δεν πεθαίνει, ο Σουν μπορεί να ξεφύγει και τώρα τον κυνηγάνε για λίγο ακόμα. Kill, flash, stun, flash και από το Σουν μετά το Άρο πετυχαίνει πάνω, δεν μπορούν να τον καλύψουν ακόμα. Εδώ μπορεί να χρησιμοποιήσει το Lamb's Respite. Αν το χρησιμοποιήσει δεν θα πεθάνει και το κάνει τώρα. Αλλά ο Swain έρχεται από το flank. Ο Σουν εντοπίζεται και πεθαίνει. Κάτω η Kindred μαζί με τον Skarner. Προσπαθούν τόσο πολύ να καλύψουν τα plays όπου δεν μπορούν να παίξουν το 5v5. Γιατί είναι πέρμα CC. Ωραία η Hanma Life. Πάμε λίγο Game 5! Το έχουν παίξει clean. Ο Skarner πάλεψε ρε φίλε, αλλά όταν σε πετυχαίνει με τα πάντα. Με ό,τι cooldown πετάξει. Κάνει και το ulti, κάνει και το epsilon. Λέει σε παρακαλώ να σε σώσω και ο Sun λέει... Για το Skarner ξέραμε ότι είναι support όταν το πήκαραν, γιατί δεν είχαν μείνει επιλογές, γιατί ήθελαν να πάρουν Kindred στο πρώτο rotation. Αυτή η Kindred έδωσε μεγάλη πορεία στο draft. Σεραφίν προσέχει, θέλει να βγει πάνω στα wards, μέχρι το Twisted Fate να κατέβει στο tower, ένας Twisted Fate που δεν είναι μπροστά. 300 gold για TF, εντάξει, τι είχαμε, τι χάσαμε. I think one of the series that he won as like 0-7 Ash in the bottom lane. They still won though because it creates space for the rest of the team. Πάνε για dive, ο Yugi Moto πιάνεται στον τοίχο. Τον κόμπο το μαζεύει πίσω. Το Arrow! Το φλασάρει με ο Knight, παιδιά. Αυτό το Arrow μόλις έσωσε τον Ζέκα και όχι απλά τον έσωσε. Θα τους δώσει και ένα kill. Γιατί θα πάρει το flash από τον Knight. Το Knight δεν μπορεί να κάνει το τελευταίο damage, όπου θα ήθελε πάρα πολύ να μπορέσει να κάνει. Zeus, μεταμορφωνόμαστε εδώ. Δεν έχεις την μπούκα με τα slows. They are seeing that Guma has been their best player, I feel like, today, and they're trying to feed the hot hand. I mean, after that Caitlyn performance, you would not blame them. Another play turned around by HLE, and now they're έχει the flash. with the Ο Κανάβι κρύβεται, αλλά βλέπετε εκείνο Shun. Ένα Shun που το έχει ρίξει στο Power Farm θα προσπαθήσει να πάρει πρωταγωνιστικό ρόλο στο παιχνίδι. Αλλά είναι προβληματικό Kindred αυτό. Δεν έχει ulti Kindred, νομίζω ακόμα, έχει πάρα πολύ μεγάλο cooldown. Ναι, αλλά Κανάβι, αυτό δεν είναι worth, λεβέντι μου. Αυτό δεν είναι worth. Και τώρα η Kindred μαζεύει ένα μπαμπάτσικο shutdown μαζί με ένα stack. Κανάβι! Μόλις μπορεί να πέταξε το μεγάλο σου lead, okay. Ήσουν 1000 gold μπροστά. Ωραίος ο Viper, αποφεύγει το flash ulti του Delight με ένα rocket belt. Όμορφο εδώ πέρα reaction, είναι πάρα πολύ γρήγορος. Αλλά του δίνεις πάρα πολλά πράγματα στην Kindred. Ήταν δυστυχισμένη, ήταν πάρα πολύ πίσω και ο Κανάβι θολώνει περί μέσα. Ο 100% kill participation jungler σου μόλις το έτρεξε. Ο Ζέκα θέλει το tower, δεν μπορεί να το πάρει ακόμα. Θέλει το επόμενο wave. Ειδικά ο Κανάβι πρέπει να τσιλάρει. Ο Κανάβι πρέπει να ηρεμήσει λίγο. Αν θέλει να έχουμε Game 5, τώρα αν δεν θέλει, τι να πω. Ο Shun μπαίνει στο παιχνίδι. Ο Shun τώρα θέλει το επόμενο stack για να πάρει λίγο παραπάνω range. Και μην ξεχνάμε ότι η Kindred με κάθε stack που παίρνει extra damage και πράγματα στα abilities. Αλλά τώρα κάθε 3 stacks μετά τα πρώτα 4, οπότε στα 7, στα 10 παίρνει extra range. Κάτι όπου στο combo που βλέπουμε παίζοντας εναντίον Trundle, Twisted Fate, Ash, Seraphine, θέλεις range, θέλεις και 10 stacks. Έτσι θα γίνεις ο πρωταγωνιστής. Τώρα ο Κανάβης έχει μείνει 1,5 level πίσω. Παιδιά, το play που έκανε το έχει κοστίσει. Θα του κοστίσει. Αν κοιτάξουμε πίσω στο που έγινε το μεγαλύτερο λάθος, είναι αυτό. Μπαίνουν μέσα στο jungle, σκοπός τους να πάρουν γρήγορα το δράκο. Να τονίσουμε κιόλας ότι αν πάρει αυτόν τον δράκο η Hanma Life, πιστεύω πως το game τελειώνει. Αν καταφέρουν και πάρουν τον Cloud Drake με το combo που έχουν,
δεν θα τους πιάσουν ποτέ. Τώρα αν οι BLG καταφέρουν και πάρουν δράκους, όπως αυτός, για να μειώσουν το slow, που είναι ένα από τα χαρακτηριστικά πράγματα που έχει Hanwha Life με το κόμπο τους, είναι και αυτό πάρα πολύ καλό για την BLG. Προσοχή στους δράκους, περισσότερη προσοχή από ό,τι θα περίμενες. Ζέος, μεταμορφωνόμαστε. Opinions. Δεν μεταμορφώνεται. Ο stack τώρα που έχει level 6 πρέπει να βγαίνει στα golems και στο blue buff και στο red buff. Δεν θυμάμαι, παιδιά, σας λέω, έχω σκαλώσει λίγο εκεί πέρα. Είμαι σε δεν ξέρω ότι από τα 8 και μετά αρχίζει και βγαίνει και στα stacks. Εδώ, αν ο Swain μεταμορφωνότανε και σκότωνε τον Bean, θα είχαν πάρα πολύ πράιο. Γιατί πρέπει να παίξουν και το πρέπει να παίξουν και βλέπετε ότι ανεβαίνει πάλι ο Bean πάνω. Ο Swain είναι σε full καλό σημείο. Θα μείνει στο lane, αν και από ό,τι βλέπω θέλει να πάει να αγοράσει. Έχει το Liandris, είναι power spike. Golems είναι, βρε, Golems είναι, απλά σας λέω που μπορεί να βγει. Δεν βγαίνει σε ένα camp, μπορεί να βγει σε 3 πιθανά camp. Φαϊτάρουνε top. Ο Bean τον κυνηγάει, δεν τον αφήνει να φύγει. Και πάρα πολύ καλά κάνει, γιατί όπως είπαμε η ασφάλεια είναι ο Swain, αν κάτι πάει λάθος. Το γυρνάει πίσω, 3 άτομα root, αλλά μπαίνει μέσα Swain! Και απλά δαιμονίζεται, μπρο, έπιασε 3 άτομα με τον κουλοχέρι. Λήξτε το game, κλείστε τις πόρτες, μπαίνουν πάνω στην As, μπορούν να πάρουν το kill και όσον τρέχει μακριά, αλλά πάλι θα πέσει κάτω, το slow είναι πάρα πολύ και μετά ο Zeus απλά καρφώνεται. Αυτό το χέρι ήταν 10 στα 10 και ο Zeka κυνηγάει ακόμα. Κίτρινη κάρτα πάνω στον On, θα μπορούσε να είναι κόκκινη γιατί βγαίνει εκτός του Rift και ο Zeka είναι σε killing spree. Πώς εμφανίστηκε έτσι. Soul Point μαζί με fight. Παιδιά, θα πάω να παίξω Swain στο solo και θα πάω 0-10. Replay those. Δείτε πώς σκάει με το ε. Ένα spell κέρδισε όλο το fight. Γιατί εδώ τρώνε ulti Seraphine σε ε. Πώς λέγεται. Σε ε μέλ, όλοι root και μπαίνει μέσα και τραβάει 2 από τα πιο σημαντικά άτομα το fight. 2 carries. Ο τείχος τα λίγια πέταξε και την As μέσα στο fight, της χάλασε το positioning. Μπράβο Zeus, το θέλεις. Έχεις ulti. Σιγά μην έχεις πάλι ulti. Αποκλείεται. Είναι πάνω η Kindred, παιδιά, πάρουν να πάρουν σημαντικό kill, αλλά έρχεται ο Κανάβι. Πραγματικά το Arrow δημιούργησε και έκοψε φόρες ενώ κάνουμε teleports. Ανεβαίνει πάνω, Cassandra με τα καλά και τα κάνει cover, όχι η Mel. Ο Delight μπαίνει μέσα, αστοχεί τα πάντα, δεν έχει flash, λογικά πέφτει κάτω. Ο Viper μπορεί να πάρει το kill, ο Κανάβι τρέχει μακριά, είναι πάρα πολύ low, κάνει το δικό του flash, αλλά μετά μπαίνει πάρει το πάλι, ο Viper για να πάρει ακόμα και τώρα μπορούν να πιάσουν και τα Hyunguma Yusi. Viper fucking Smurfer. Από την άλλη όμως πρέπει να πούμε λίγο για το rundown που έκανε ο Delight. Γιατί ο Delight το γκάζωσε. Ο Yugi. Ο Yugi έχει το killobber μέσα, παίρνει kill. Ο Swain μεταμορφώνεται, πάλι πεθαίνει. Το target selection δεν είναι καλό, παιδιά. Η Kindred δεν είχε ulti. Τώρα έχει. Είχε και δεν την πάτησε όμως. Αλλά πάλι shut down. Και ο Viper πληρώνεται, το έπαιξαν. Οι Hanwha Life δρώνε πίσω ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του παιχνιδιού. Light, αυτό το fight πάει βιογραφικό. Το Arrow 10 στα 10. Παίρνει και το flash του Knight και εδώ σου λέει ο Delight, μάγκες, δείτε τι θα κάνω. Και πραγματικά είναι έτοιμος να δώσει recital και να πιάσει την ταλίγια. Αλλά δεν πετυχαίνει τίποτα. Πληρώνει την ύφη, πεθαίνει και αυτός και μετά ο Κανάβι, επόμενος στόχος, μπερδεύεται, κάνει με λίγο minion block πρέπει να άφαγε. Και ο Viper το παίζει φανταστικά εντοπίζοντας και τον Gumayusi. Να πιάσει το root. Και ο Zeus αυτό το έκανε ενώ πέθανε στο τέλος του fight. Ο coach
Αυτός δεν ήταν ο coach της BLG. I looked kind of like Danny forgot which team he was coaching because I thought it went pretty well for BLG, but he's not exactly psyched about it. 3,000 Twisted Fate. Πολύ μπροστά. Ο Κανάβης τώρα είναι even. Σκεφτείτε ότι με όλο αυτό το τρέξιμο ο Trundle είναι even. Και χρειάζεται πίστη στα χέρια του Swain. Να βγάλει πάλι τον κουλοχέρι, να πετύχει πάλι τον μεγάλο fight. 15ο level για τον Swain. Στο 16 γίνεται ακόμα πιο δυνατός. Αλλά ένας Κασάντε που δεν έχουμε δει να εμφανίζεται πάρα πολύ στο game, μπορεί για καλούς λόγους, ευνόητους λόγους, αν περπατήσει μπροστά, κάνει τον Trundle μπουρί. Αγχωτικό game. Πολύ ωραίο series. Maybe that counter kill is going to be a big difference because Dragon's Soul is coming up in just 1 minute again. And we got to track summoners. No flashes up for anyone right now. And the summoners that do come back in time for this Dragon παίζουν πάνω προς τον Baron. Ένα objective το οποίο μπορεί και να ξεκινήσουν. Η Kindred κάνει damage. Είναι από τους junglers όπου γρήγορα μπορεί να κάνει objectives και ο Κανάβης δεν έχει flash. Βεβαίως, On πήγε για να κάνει predict. On πήγε να κάνει predict το που θα περπατήσει ο Trundle πάνω στο ulti του. Αλλά δεν το πετυχαίνει και τώρα χάνεις όλο το πράιο. Χάνεις όλα τα wards που έχεις τοποθετήσει. Έχεις 0 vision και φοβάσαι ότι τώρα εσύ μπορεί να τρως Baron Rush. Βλέπετε, πιγκάρουν τόσο πολύ. Δεν ξέρουν τι γίνεται. Το Bean πήγε να πάρει vision. Βάλαν το Trinket τώρα όλα καλά. On. Τώρα είναι level 7 ρε φίλε. Τους αναγκάζουν να φύγουν από το δράκο ρε. Τους αναγκάζουν να φύγουν από το δράκο. Είναι ο μόνος τρόπος να μην χάσουν soul for free. Twisted Fate, πάνω από το τοίχο. Baron ακόμα 8 χιλιάρικα. Ο Baron έχει 2 ζωές. Ακόμα να δώσει το άρο, πετυχαίνει και κάνει stun τον Bean. Η ulti της Seraphine μαζεύει 3. Και τώρα το fight έχει τελειώσει πριν καν ξεκινήσει. Δεν ήθελες να δώσεις soul. Αλλά δίνεις το game για να μην δώσεις soul. Και θα δώσεις και τον Baron και τα soul θα τα δώσεις όλα, παιδιά. Η Seraphine χρησιμοποιεί την τέλεια αγωνία μέσα από τα σώματα να πιάσει όλη την παλή ομάδα. Να κάνει charm όλη την BLG. Και οι Hanwha Life παίρνουν και τα ρέστα. Δίνουν ρέστα. Κάνουν κάτι με ρέστα. Και είναι αρκετό για να πάρουν ένα τεράστιο gold lead. Shows up, thankfully level 7, so was able to get back out onto the map exceptionally quickly and soaks up some minions that were joining the bottom lane via Zeus. But that is going to be Soul as well for Ανέμορφο fight. And this is a TF Ashe composition, right? You can never surprise them. They press Destiny, you know, you can see everyone. Δεν ήταν που έκανε η Mel το W και τώρα πήραν το Soul. Οπότε έχουμε και Ντέριδες με Baron. Πάρα πολλά αντικείμενα. Stacks έβγαλε ο Zek, όπως ένα stack μπορεί να πάρει και movement speed. Και δείτε στο replay. Ο On κόβεται από τον τοίχο της ταλίγια. Κάνει το flash και πάλι πεθαίνει. Και εδώ, επειδή ο Viper θέλει να πιάσει το Arrow, χρησιμοποιεί το Rebuttal και δεν το έχει για το μεγάλο ult της Seraphine. Όπου, τους καθαρίζει όλους. Everybody on BLG, they crush BLG against the barren wall. Ο Trundle τώρα, τι είναι το play? Κάνει ulti τον Κασάντε και τρέχει πάνω στη Mel. Με το Soul. Not over just yet, but certainly feeling like that was the master. Είναι γρήγορος. Using the Baron now, they'll see whether they can break open the base. And one inner turret is up and available in that mid lane. Kanavi is now moving that one forward. Ο Μαγιούσι έχει 3 items, έχει Infinity, είσαι καλός, Ο Shun έχει φτάσει στα 7 stacks, ενώ από την άλλη κόβουνε τον Skarner πριν καν περάσει τον τοίχο, μισό HP κάτω. Zeus το στέλνει. Ο Zeus κάνει ένα πολύ μεγάλο στυλσιμο, τον πιάνουν, τον τραβάνε και τον σκοτώνουνε. Μπορεί να το παράκανε λίγο. Ναι, ο On δεν θα πετάνε ούτε αυτός. Και η Hanwha Life, κάτσε ρε φίλε, εδώ έχει ένα εύκολο play. Απλά έπρεπε να πουσάρει 2 lanes μαζί και να περιμένει υπομονετικά. Κάνοντας poke, αλλά ο Zeus δεν άντεξε. Η υπομονή του τελείωσε. Και απλά πήγε ευθεία. Και απλά πήγε ευθεία. Τους κόβει τον Baron τους. Θα χάσουν σχεδόν όλο τον Baron μέχρι να βγει ο Swain. Rebel Baron power play does push above that 800 that you get from just killing it, but it is not the most impactful. Λέμε, βλέπουμε τις δύο καλύτερες ομάδες στον κόσμο. Δεν νομίζω να υπάρχει αμφιβολία.
Κάποιος viewer γράφει Νίρο, η Genji δεν είναι top 2 ομάδα στον κόσμο, ρε φίλε. Ισχύει viewer. Αυτός που το έγραψε ξέρει. Αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και πάλι βλέπεις μερικά περίεργα πράγματα. T1 better. Ρε T1 έχασε από την G2. Η G2 έχασε από τη Lion. Όπου η Lion είναι αμερικάνικη ομάδα. Σύμφωνα με μαθηματικές ιδιότητες, η T1 χάνει από την Cloud9. Αυτό ήθελα να πω, λοιπόν. Και η Μπαρτσελόνα χάνει από αλάβες. Τι είναι το αλάβες? Την χάνει παγκόσμιο η Genji, το ξέρω ρε φίλε, φέτος είναι η χρονιά τους. Το λέει και το chat, το βλέπετε. Ήρθε η ώρα να πληρωθούνε. I do like Gumushi's build here as well. He's got so much damage. It's like he said, well, I'm basically playing Caitlyn. I'm going to build a Phantom Dancer instead of a Rapid Fire. It's not going to be the Kraken Slayers that we have seen. Παιδιά, τώρα εσείς μου λέτε ότι υπάρχει ομάδα που λέγεται Αλαβές. Άσε ρε μπρο, ποιον κάνεις rage bait? Φανταστική ομάδα είναι που έφτιαξες το δικό σου league στο FIFA. Πάμε λίγο τα slows. Δεν πετυχαίνουν τίποτα αυτή. Δεν πετυχαίνουν τίποτα. Deportivo Alaves. Εγώ ξέρω την Deportivo La Coruña. Εκεί σταματάει. In a game like this, but they want to make HLE work for it. Navi's just moving so incredibly quickly. Ο άλλος μου στέλνει τα links, δεν κοιτάω, φίλε, αυτό είναι ιός ξεκάθαρα. Όσο την πλούσια φοράς είναι Ζόρο. Λες να μην το ξέρω, ρε. Λες να μην το ξέρω. Λες να μην ξέρω κιόλας ότι θέλω να δω Game 5 και το ζητάω πραγματικά σαν να μην υπάρχει αύριο. Για μετά με τους Άλαβες. Για τώρα έχουμε να δούμε αυτούς. As another wave is going to conga line in, HLE not wanting to take too many risks here as they look for the end of the game. But the Baron has worn off. Ναι, αλλά πρέπει να σπάσεις κάτι παραπάνω. Ο Elder βγαίνει σε 1,5, ο Baron βγαίνει σε 1 και ο Sun θέλει να μπει. Ο Μαγιούς καητάρει, αφηρητικά slows. Οι Colts, πάμε να αγοράσουμε, παιδιά, πάμε να αγοράσουμε. Ο Ζέκα δεν έχει πάρει αυτό το ένα πολύτιμο stack που χρειάζεται ακόμα. Η διαφορά στις supports είναι τεράστια, αλλά δείτε το πέρα τι φοράει ο Viper. 4 ολόκληρα αντικείμενα. Ο Viper είναι σκληρός. Είναι σκληρός ο Viper. Ο Sun κλείνει και αυτός 3, 50% crit με penetration. Βέβαια, τόση ώρα ο Sun δεν μπορεί να κάνει counter jungle και ο Sun ρουφιέται. Στανάρεται, μπορεί να πεθάνει πριν καν μπορέσει να κάνει ulti. Το άρο πετυχαίνει! Φλάσταρέτο, πρέπει να πάρουν το kill. Εδώ αν σκοτώναν τον Sun μπορούσαν να πάρουν το game. Να δες εδώ τελευταία στιγμή το Lamp Respite. Προλαβαίνει να χρησιμοποιηθεί. Θα μπορούσε να έχει πεθάνει πριν κάνει ulti. Το είδατε πόσο low είχε μείνει. Αλλά και οι tenacity bots μπορεί να ήταν το σωτήριο play εδώ. Τώρα, χάνουμε live group στον Baron. Δεν έχουν Destiny, δεν έχουν Subjugate, δεν έχουν Arrow. Το μεγάλο cooldown που έχουν είναι το τραγούδι της Seraphine και το ultimate του Swain. Αλλά αυτό σημαίνει πως μπορούν να παίξουν οι BLG επίσης όρις. Ο Ζέκα πάνω από τον τοίχο δέχεται το slow, αλλά πάλι είναι γρήγορος. Το θέμα είναι πως η ταχύτητά του δεν μπορεί να το σώσει από την Kindred και πρέπει να κάνει flash. Ξεκινάει το Poke War. Ο Ζέκα περιμένει με το Rapid Fire Canoon και το χέρι του Zeus δεν πετυχαίνει τίποτα. Slow στην πλάτη του Bean. Τέρας μέσα στο Rift. Μπαίνουν πάλι ευθεία. Διπλή ulti και ο Γκούμα μετά είναι Tari και μετά είναι πρώτος. Ο Zeus ακόμα ροφάει και μετά σκοτώνουν τον Shun. Το fight ένας για έναν και μετά γυρνάνε στον Non. Όσο ο Zeus ο καθυστερητής 3 ατόμων μπορεί να φάει ένα από αυτά και μετά να πάει πάνω στον Knight. Το slow είναι πάρα πολύ. Το rely στην MVP και μετά ο Zeus σκοτώνει. Ακόμα και χωρίς τον Γκούμα μπορούν να πάρουν τα kills. Ο Ζέκα χαρτοπαίκτης πάνω στον Non. Μία ακόμα κάρτα μπορεί να είναι ωρά. Πετάει για τώρα τον Νόμπελ στον βασανιστή για να πάρει και αυτό το kill. Ενώ ο Κανάβι παλεύει και δαγκώνει και σκοτώνει για να πάρει το ace. Hanwha Life στο 31ο λεπτό θα κερδίσει το game. Θα μας πάει σε game 5. Πάμε λίγο! Πάμε λίγο game 5! Cinema! MSI! Saved! Saved! Ο Γκούμα πέθανε πρώτος.
Αλλά εκεί που κάνει ο Swain το ult και μπαίνει μέσα η Seraphine να τον βοηθήσει και τον βοηθάει τσαρμάροντας 2 άτομα. Ήταν πανέμορφο. Yeah! Ευτυχισμένος τι Ελνίρο. Ευτυχισμένος τι Ελνίρο. Παιδιά, το επόμενο game είναι το τελευταίο, γι' αυτό πάρτε συμμετοχή στο giveaway τώρα, γιατί το κληρώνουμε μετά το επόμενο game. Λοιπόν, Άλαβες FC Deportivo Άλαβες. Άγγες, πότε προλάβατε και γράψατε ολόκληρο AI άρθρο για μια ψεύτικη ομάδα? Για να καταλάβετε τώρα πόσο scammers είστε. Μου λέτε ότι υπάρχει ομάδα που λέγεται Αλαβές. Πάτε που πάτε και φτιάχνετε ψεύτικο άρθρο στο Wikipedia. Βάζετε και ψεύτικο λόγο. Μπρο, τι είναι αυτό το ψεύτικο λόγο? Το ζωγράφησε ο γιος σου. Το ζωγράφησε ο γιος σου αυτό. Be honest. Fake. Να, δεν πείθεις κανέναν, παιδάκι. Δεν πείθεις κανέναν. Επόμενη γραμμή. 1921. Ο μπρο του είπανε τι ημερομηνία να βάλω, ρε, φτιάχτηκε και βάλει το 21. 800 θα βάζα, μπερδεύτηκε. Το 800 θέλει να βάλει. Όχι, μία φορά μπορείτε να πάτε μέρος στο giveaway, μία φορά την ημέρα. Βάλε μία μπάλα ποδοσφαιρική και βράστην, ίσως να μάθεις ότι υπάρχει αυτή η ομάδα. Ρε μπρο, όσες μπάλες και να κάνω, το AI generated text το οποίο χρησιμοποιήσατε δεν είναι αρκετά καλό. Δεν είναι αρκετά καλό. Try more. Be better. Ai. Μηδέν στα 10, παιδιά. Αν ήτανε 0 στα 10, δεν θα τρελνόσασταν τόσο. Ήτανε 10 στα 10 rage bait. Ήτανε 10 στα 10 rage bait. Έχω γίνει extreme. Έχω γίνει extreme με αυτά τα rage bait. Έχω κι άλλα, αυτή είναι μόνο η αρχή. Είναι μόνο η αρχή. Ρε βλάκες, εγώ όταν έπαιζα μπάλα μικρός, Λαμίν Γιαμάλ με φώναζαν. Respect. Δεν υπήρχε καν τότε. Ρε βλάκες, από τον παππού του, όχι από το μικρό. Από τον παππού του με φώναζαν Λαμίν Γιαμάλ, επειδή τους τον θύμιζα έτσι πως έπαιζα. Βλέπετε πόσο άσχετοι, δεν ξέρετε καν τον παππού του. Είστε τόσο άσχετοι. Ο Λαμίν Γιαμάλ ο senior. Three titles on the line. You've got back and forth between Knight and Zeus and Gumayushi, and oh my word, this series keeps delivering. And how hard did BLG? Το καλό είναι ότι δεν σου μοιάζει με το Messi, ισχύει και αυτό ήταν κακό. Focus. Έχουμε και τελικό MSI Game 5. Game 5. Dare I say my unkillable top lane king? Yeah. Look, I said it'd be hard to find the drafts, but he found the draft. Zeus said it. Ουφ, αλλά οι BLG έχουν selection και οι BLG με selection φαίνονται τρομακτικοί. Όχι, τώρα κάνουμε λοκίν. Τώρα μιλάμε ρε φίλε κανονικά, σοβαρά, έχουμε Game 5. Και πρέπει να δούμε τι θα πάρουν οι ομάδες. Η WoWA είναι ακόμα open. Η Vi θα είναι ban 100%. Αν καταλήξουν να παίζουν με FG, το κλείνουν με το μαγαζί. Το Aurora εδώ πέρα που βλέπω μαζί με τον Yone μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο ίδιο game, να πάει Aurora top Yone mid, κάτι τέτοιο. Γιατί παίζει Aurora Yone και οι δύο. Και οι δύο το παίζουν.
Ο Zeus έχει τεράστιο champion pool. Δεν το πιάνεις αυτό, δηλαδή ο Zeus μπορεί να παίξει ό,τι θέλει. Nar, ban. Vayne, ban. Vi, ban. Jace, ban. Syndra, ban. Εκτός αν σκυπάρουν τη Syndra για να μπεϊτάρουν κάποιο pick. Και τέλος είναι Pantheon, ban. Αν φύγει και ο Pantheon, το Jungle Champion Pool ζορίζεται πάρα πολύ. Picks όπως ο Kha'Zix ανεβαίνουν πάρα πολύ σε priority. And we set it up at the beginning of the day. Whatever HLE can do, BLG can do better. Now what else do they have, Didi? I mean, I'm looking back at it. They got to worry about the Kog'Maw Lulu on the opposite side, but you still have so Είναι ανησυχητικό που έχει μείνει open ο Wukong. Εγώ αυτό βλέπω μόνο που ξεχωρίζει. Ο Shun έχει την Poppy του. Είναι από τις καλύτερες Poppy, το ξέρουμε. Αλλά η Poppy, κοίτα, η Poppy σε Kha'Zix και σε τέτοια αλήθεια είναι πως είναι ακραία καλό. Ακραία καλό για να κόψει τα πάντα. Η Vi θα είναι ban, η Vi είναι πέρμα ban. Again, the Giga picks from Zeus. I wasn't a believer at the start of the day, but setting Bin up feels like it's been so important. Partially because it's been. Αλλά δεν έχουν κάτι άλλο που έχουν παίξει πολλές φορές. Ό,τι έχουν παίξει πολλές φορές έχει φύγει. Διάβασέ με ο Θεός μαζί σου. Έκνο μου. Είναι σαν χλέ, Mundo Maokai LB. Θα πάρεις Mundo Maokai LeBlanc topside. Έχεις χάσει ήδη. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Μπορεί. Απλά τώρα LeBlanc με Maokai δεν παίζουν στις δυνάμεις τους. Ο Mundo πρέπει να καλυφθεί, οπότε πρέπει ο Maokai να παίξει το open. Λίγο περίεργα. Poppy, Wukong, Pryo, Mundo, Flexible. Okay, Flexible. Akali μπορεί να δούμε. Silas μπορεί να δούμε. Το mid έχει picks, When you look at Bin, you look at something volatile, potentially, especially looking into that matchup. Και βλέπετε το σκόνη. Δεν ξέρω, το ότι η Billy έχει πλεονέκτημα στο selection της δίνει μια μικρή βοήθεια. Αλλά μια μικρή βοήθεια μπορεί να είναι αρκετή, παιδιά μας, στο τελικό. We've had on supporting Shun, but Shun has been doing so much work on the Jarvan, flashing away from some of these engages from the Kiana, having these incredible performances. Unfortunately, his pocket pick of the Το Amumu δεν παίζεται γιατί αν το παίξει το Amumu στην αρχή θα φάει τρελό counter jungle, θα είναι AFK. Amumu στο League Classic. Για να πούμε για τους χορηγούς πριν πάμε στο game, τσεκάρτε το Eneba. Όχι, τσεκάρτε το Eneba. Φτηνά παιχνίδια, φτηνά RP. Αλλά αν πάρετε κάτι, πάρτε από το link. Είναι για όσους τα πέρανε έτσι κι αλλιώς κάποιο καινούριο παιχνίδι ή κάτι. Πάρτε το από εκεί. Δεν σας κοστίζει τίποτα παραπάνω, κοστίζει λιγότερο. Και βοηθάτε το stream. Check it out. Time and time again at mid lane, coming back to Knight on the Talia, who was so desperately trying to bail the team out. And if he had that champion with all that individual agency, he just στο bot έχεις... And on the other side, you're gonna have different strength when it comes to HLE, and we've talked about it at the beginning of the day, the fact that you have Zeus and Gumayushi reunited together. Έχεις πάρα πολλά πράγματα για τον Viper, επειδή ο Viper παίζει παραπάνω μάγους. Ads να ρίξω τώρα, ωραία, ρίχνω τώρα ads, πριν καν πέσει το draft να είμαστε safe, ρίχνω τώρα ads. Τον έχεις MF, Jhin, Yunara, Sivir, Senna, Kalista, Kog. Το AD Carry έχει τεράστιο champion pool. Το AD Carry είναι οριακά άδικο αυτή τη στιγμή με τους μάγους. Πόσο μπαίνει draft, το είπες και έγινε. HLE finding those individual performers again. Gumayushi has gotten the better of Viper every single game thus far. This is his 5th MSI in a row. If there was ever a moment to do it, this is his chance to step up. And Zeus has made Bin look like a fraud. Bin has not shown up today at all. He has bodied him. Bin has not matched Zeus at any point. And now ο Caster μου τι λέει, bro. Το φίλ είναι, το Jax Game το είδε. And this is where you see the impact of an ego matchup on the top lane. It was always Bin with the strong words saying Zeus, he might have the titles. Caster μου εξάρτησε στους Zeus. Ειδικά ρε φίλε, μου τη δίνουν οι casters όπου ανοίγουν stream για να δείξουν games και είναι biased πάρα πολύ με συγκεκριμένα άτομα, ρε. Έχω δει κάτι τρελά πράγματα. Έχω δει κάτι τρελά πράγματα που με νευριάζουν πάρα πολύ. Υπάρχουν casters πλέον ότι ο Fake είναι καλύτερος από τον Chovy, ρε φίλε, και τρελαίνομαι, αν είναι δυνατόν. Παράνοια.
Για να πω απλά την αλήθεια. Κάποιες μυρωδιάδες να λένε για τσόκι και τέτοια κουλά. Άσε ρε γατάκι. Ναι, με τον Ρένε τον έσπασε στο ξύλο, με τον Τζακ τον έσπασε στο ξύλο. Ο Τσόφ στο τουρνουά έχει σηκώσει πολλά τι τα χρειάζεται. Θα σηκώσει το EWC και το παγκόσμιο. Πιο σημαντικά τουρνουά. Γιατί πλέον για έναν πύραυλο Magic 380 του Elon Musk ήτανε, φίλε μου! Τι 380 ρε! Kanavi really did woke up. Game 2 and 3 combined, he was 116. And now in this game 4, a couple mistakes, but I think he's back. This draft is going to be really everything. Hanwha Life has so many good champions. Καλό Κανάβι και στο Game 3 πρέπει να το τρέξει, αλλά έπαιξε πάρα πολύ καλό early game. Ο Κανάβι έπαιξε τρομερό early game στο Game 3. Εσύ γιατί δεν είσαι εκεί, γιατί είμαστε Έλληνες ρε φίλε, είμαστε χεσμένοι από το Θεό. Αλλά δεν έχει σημασία, μπρο, έχουμε μαζευτεί σήμερα εδώ να δούμε τελικό, να δούμε παιχνίδια. Έχει κι άλλα παιχνίδια τις επόμενες μέρες. Οκ. Είμαστε εδώ για το παγκόσμιο. Ακόμα θέλω να κάνω watch party. Θέλω για το παγκόσμιο πρωτάθλημα League of Legends να κάνουμε watch party, να μαζευτούμε κάπου. Αλλά είναι δύσκολο. Πρέπει να γίνει όμως. Να κάνουμε ένα insane event. Να έχω δώρα από τη Logitech και να τα πετάω στο κοινό έτσι. Έτσι. Πάρτο. Όποιος το πιάσει να παίζετε ξύλο κάτω. Να μαζευτούμε σε ένα νέτρεφιλ, σε κανένα σινεμά. Να πάω εδώ πέρα στο σινεμά και να τους πω θέλω να κάνουμε watch party. Παγκόσμιο τον Οκτώβριο. Thank you very much, Cadril and Shocks, and here we are for game number 5. We have gone the distance here in Daejeon, and let's see who has the energy left in the Το Village έχει γίνει event, ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να στριμάρω από το Village. It's uncharted territory, gentlemen. We haven't seen a fifth between these two squads so far. Εγώ λέω να είμαι εκεί, ρε φίλε, να στριμάρω από εκεί, να φέρνω κόσμο στα breaks, να κάνουμε giveaways, να βλέπετε από κάτω να γίνει λίγο χαμός. Έχει ένας φίλος μου θερινός στην Θεσσαλονίκη να το μιλήσω. Τι θερινό ρε, αυτό τον Οκτώβριο θα γίνει. Μέχρι το θα έχουμε άλλη δράση, έχουμε EWC σε 3 μέρες και μετά ξεκινάει LEC, LCK, LPL. Ξεκινάνε όλα. Πάμε λίγο Game 5 Draft. Περιμένετε λίγο. Going to choose the red side after BLG chose first pick in the 5th game. Sometimes people will change up their bans though, leave multiple OPs, try to go for trades that they think could be beneficial to them. When you're thinking about the jungle pool though, I'm thinking about Wukong, I'm thinking about Pantheon, which has been getting banned a lot. You know, there are a lot less of these champions kind of outside of that that you can really go towards as far as these kind of like standard AD junglers that have just been dominating the meta. You can get into the more weird stuff like Aatrox jungle or Zehen jungle and those types of angles, but I feel like they are outclassed pretty hard by the Pantheon and Wukong type champs. Yeah, it's going to be interesting because you're going to have to think about the synergies with your mid laner too, of course, with your jungle picks. And so, like you're saying, if you go a little bit outside the standard AD ones and you want to dip into some of the tank ones that are still available, then you also have to adjust some of the rest of your draft. I think Vi still needs to be banned though. I don't think they're going to let Shun get his hands on that as far as the first pick is concerned. And so does it have to be Vi Pantheon? Is like that's what you have to do in order to make sure that this jungle matchup works? Instead, the Syndra needs to be banned. Trade, right? That's the thing. Like that's the other option is if you think you can trade OBs, you can do that. But I think if it is Vi and Pantheon getting banned, then Wukong becomes pretty high prio unless people want to, get a little bit more creative. We haven't seen Chat. yet, so you can go to Έχουμε ξεχάσει μερικές παραδόσεις. Ό,τι έκανα τώρα, ό,τι έκανα σαν κουτσός, στα γρήγορα, θα το φτιάξω μετά. Θα το φτιάξω μετά. Έχουμε Game 5! Πρέπει να είμαι έτοιμος. Το ξέχασα για λίγο, παιδιά. Το ξέχασα για λίγο. Θα δω το draft. Και μετά πάω να ισιώσω την γραβάτα.
Πρόλαβα και τα drafts, πρόλαβα και τα picks. Στάρεις όλο, εννοείται. Να το θυμίσουμε, το θυμήθηκα μόνος μου. Το θυμήθηκα μόνος μου, δεν έχουμε φορέσει που κάμισο ακόμα. Παιδιά, θα σηκωθώ, περιμένετε να δούμε το draft. Έμεινε η Vi open, αλλά θα πάρουνε Poppy. Μήπως θες να δώσεις τη Vi και να πάρεις εσύ Poppy? Ο Στον είναι η καλύτερη Poppy. Αλλά η Vi έμεινε open. Πάραν Καλίστα στη θέση της και μετά πάραν Ανίβια. Κάτω τη φοράς, τίποτα. Σε τέτοια games πρέπει να είσαι ελεύθερος. Πρέπει να πάρεις την Poppy. Αν δεν την πάρεις, θα την πάρουν στο support. Και δεν ξέρω αν έχεις καλό matchup να παίξεις εναντίον Vi τόσο πολύ, ρε φίλε. Το Vi εναντίον Poppy είναι πόνος, είναι pain. Φίλε, αν το αφήσουν θα μου φανεί περίεργο. Πήρανε hyper carry, ενώ οι άλλοι έχουν Vi. Ενώ οι άλλοι έχουν Vi. Σκληρό. Αρκετά. Αυτό σκόθηκε πολύ, τι γίνεται? Ωραία, Aurora. Ρε, αν μπορούν να πάρουν Poppy στο support και να τους τεντώσουνε. Αλλά εγώ ακόμα πιστεύω ότι τέλειο για την Hanwha Life. Μπλίτσι για τον On. I would really like to see it coming out here. I think that Poppy could be fine both in top and in jungle, depending upon the matchup. So, to me, if you see the Nautilus come through on 3, it feels like a go button. Τι κάνουνε bro, τι γίνεται με το draft? Zeus, αν είσαι άντρας, σλαμάρεις φιόρα τώρα. Οκ, το ορκίζομαι σε ό,τι έχω. Αν είσαι άντρας, σε αυτό το game παίρνεις φιόρα. Δεν κάνω καν πλάκα. Φιόρα σε Vi, φιόρα σε Aatrox. Θα τον σπάσει. Έχει τις μπάλες να το κάνει σε game 5. Pantheon, δεν παίρνουνε Poppy. Δεν παίρνουνε Poppy. Δώσαν τη Vi χωρίς να πάρουν Poppy. Αυτό μπορεί να είναι κάτι που θα τους κοστίσει αργότερα. Θα δούμε, γιατί πρέπει να περιορίσει τη Vi. Και η Vi δεν πρέπει να μπορέσει να παίξει το game. Δεν πρέπει να μπορεί να πιάνει το AD carry σου πάρα πολύ εύκολα. Παιδιά, θέλω να δω φιόρα, ρε. Δεν σας κάνω πλάκα, θέλω να δω φιόρα. Όπα, τώρα δεν έχουν λόγο να μπανάρουν Poppy. Τώρα είναι whatever. So there are those style of champs, and then it's probably about trying to get a more beneficial matchup here for Bin and Knight. Are you more concerned about the blind Aatrox or the blind Aurora? Σκέφτομαι τι άλλο μπορεί να πάει. Μπορείς να πας Mundo σε αυτό το matchup, όχι, γιατί σου σπάει τα vitals. Το passive με το Q. Είμαστε game 5, είμαστε game 5. Κάνουν τον Nautilus. Here for HLE, we'll see whether they keep their eyes towards that bottom side, or whether it is going to, towards that support pool, or whether it's going to be an AD carry taken away here. Yeah, keep bending away the hard engage, because you're already going to face it, you know for sure. Πρέπει να έχουν ένα λίγο πιο εύκολο laning phase στο bot. Αλλά υπάρχει ακόμα αυτός ο Blitzcrank που μου άρεσε πάρα πολύ σαν ιδέα. Ωραίο το Καλίστα ban. Από την άλλη πλευρά. Γιατί τώρα στο τέλος τους γεννάει boomerang, θα θέλουν αυτή η Καλίστα. Viper παίζει MF, παίζουνε Jhin. Αν θέλουν να πάνε σε αυτή την φάση. Παίζουνε κάποιο hyper carry. Μπορεί να παίξει μάγο. Με το comp που έχουν ο Viper θα παίξει μάγο. Το βλέπετε κι εσείς ή με delusional? And now I also think though
Zeus, σε παρακαλώ ρε φίλε. Δεν ξέρω, με αυτά που βλέπω νιώθω ότι απλά ο Viper θα πάει κάποιον μάγο στο bot. Δεν ξέρω αν είναι αν είναι βελκός. Αλλά μου ταιριάζει πάρα πολύ για να παουκάρει full το bot lane τους. Silas mid. Viper θα έπαιρνε στρατό, όχι ρε. Μάλλον άλλο σκέφτεσαι. Ο Ζέκα λοκάρει το καλύτερο του pick ρε φίλε. Λοκάρει το πιο καλό του pick αυτή τη στιγμή. Τι άλλο έχει παίξει, η Syndra είναι open, όχι. Η Ταλίγια δεν είναι open. Ο μόνος μάγος που έχουμε δει και δεν έχει παιχτεί ακόμα είναι ο Βελκός. Ο Βελκός είναι λίγο επικίνδυνο. Είναι λίγο επικίνδυνο. MF με τι όμως. Θα βγάλει καμιά τρέλα τώρα και το Elise Lane μπορούσαν να παίξουν. Εναντίον Yunara Lulu θα μπορούσαν να παίξουν και κανένα Elise. Leona είναι open. Δεν ξέρω, μου κολλούσε πάρα πολύ ένας μάγος. More off meta if you really want to try to go in there and you're worried about going toward those angles. I mean, Nico. Παιδιά, trust me. Σας λέω, νιώθω το φιόρα, σε παρακαλώ. Αλλά δεν παίζει να το παίζει ακόμα ρε φίλε, γιατί το φιόρα έχει χαθεί λίγο στο χρόνο. Έχει χαθεί λίγο στο χρόνο, δεν το παίζει κανείς. Τουλάχιστον δεν το έχουμε δει. Θα πάει για το Classic Gwen. Ναι, αλλά θυμάστε τι είχε γίνει στο Game 5 που ο Zeus έπαιζε Gwen vs Aatrox στο παγκόσμιο. Ποιος είχε βγει μπροστά. Και αυτό το σκέφτηκα, αλλά ούτε αυτό μου αρέσει, δεν ξέρω. Λοκάρι. Ούτε αυτό μου αρέσει, γιατί αυτό σου σπάει πολύ εύκολα το passive ο Aatrox. Και πρακτικά ο Aatrox σε χρησιμοποιεί σαν μια μηχανή healing. Στα μάτια μου δεν το παίρνει για το lane. Το παίρνει για αργότερα μέσα στο παιχνίδι. Πάμε predictions. Ο Aatrox πρέπει να κερδίζει αυτό, πρέπει να κερδίζει το lane και εύκολα. Απλά μετά θέλει να τρέχει πάνω στην MF. Θέλει να την κάνει τρομερή επίθεση. Για να δούμε. Σας λέω, είτε είχε τρομερές γωνίες για κάποια άλλα picks. Θα μάθουμε τώρα. Βάλτε predictions Game 5, παιδιά, το MSI. Είμαστε στο τελευταίο παιχνίδι. Όποιος κερδίσει το game σηκώνει το τρόπαιο του MSI. PLG Hanma Life. Φτάσανε μέχρι εδώ. Σώσανε το MSI για το πόσο shit ήτανε. Με τα 3-0 στο είδαμε. 3-0. The only percent HP damage really in the team is Vi, right? You know, which isn't bad, but MF is not a great tank killer. She needs to plant and fire, and if Mundo gets too far, αυτό ο Aatrox εδώ έχει τρομερή γωνία να κουβάλει στο παιχνίδι. Να δούμε τι γίνεται ρε, αυτό το που κάμισο μου μίκρινε. Θυμάμαι ότι ήταν πιο άνετο πέρσι. Παιδιά, είναι σημάδι ότι πρέπει να πάρω καινούργιο για το παγκόσμιο. Έχεις την κραβάτα. Καλά φαίνεται έτσι πως την βλέπω. Αυτό δεν πήγα να τη φτιάξω. Δεν τον νοιάζει, νομίζω ότι απλά του μπάνιασα. Αυτό φταίει, πρέπει να του μπάνιασα λίγο. Η πολλή γυμναστική φταίει. Πάμε! Καλησπέρα. Καλησπέρα στα καρισμένο Q, μπόλικο damage, μπαίνει στο barrier, τους στέλνεις πίσω. Κανάβι, αυτό δεν το λες καλή αρχή. Δεν το λες καλή αρχή, δεν το λες κακή αρχή. Παιδιά, το prediction πήγανε 50-50 τα άτομα. 50-50. They do defend it for Shun, but we'll see about Knight. And their bot lane really got hurt by that. On actually took so much damage. He used heal and both pots. Ο Shun κάνει ένα περίεργο κλέρ. Δεν πήρε level 2, Έχασε κάποιο μικρό από το camp, κάποια κιόλας. Και δεν μπόρεσε να πάρει level 2, οπότε τώρα ο Κανάβι, όσο και αν νιώθω ότι είναι πάρα πολύ πίσω, δεν είναι τόσο πίσω. Γιατί η Vi δεν πήρε ταχύτητα για το δεύτερο camp που έκανε, παίρνει τώρα ταχύτητα. Let's see how it does go right now. HLA with a lot of control around the map.
Να δούμε. Pantheon είναι τώρα στο red buff του, μόλις το πάρει θα πάρει level 3 και οι δύο παίκτες θα χτυπήσουν μαζί level 3 παρά μια μικρή διαφορά στα CS τους. Αλλά βλέπω τον Ζέκα με Silas και νιώθω μια σχετική ασφάλεια. Μούντο, Ζούγκλα και Pantheon τότε δεν θα δούλευε. Πλάκα θα έχει. Απλά ο Zeus έχει δείξει ότι βασίζεται πάρα πολύ σε αυτά τα κλατσαριστά του picks. Στο ποιο θα είναι το πιο δυνατό, το πιο έτσι tanky pick που μπορεί να βγάλει. Ο Ζέκα εδώ έχει ένα μικρό θέμα. Γιατί η Invite τον κλείνει από τη σωστή πλευρά και η Λούλου πρέπει τώρα να τρέξει πάνω, αλλά μαζί με τη Λούλου τρέχει και ο φίλος της. Πάει τον τοίχο. Είναι out και για καλή του τύχη πούσαρε και το wave. It is at a critical point too, because look at the minion wave there, and it's the jungle trying to pay the mid laner back. Αργό early game. Ήθελα να έχουμε ήδη κάποια kills για το game 5, θα ήταν πάρα πολύ σύννεμα. Αλλά μ' αρέσει ρε φίλε, μ' αρέσει. Ο τελικός πρέπει πάντα να είναι game 5. Και πρέπει πάντα να είναι game 5. Είναι κανόνας αυτό. One of the closest attempts we've ever had to the golden road here. T1 stopped them in their tracks at World. Ζέκα πιάνει το wave. Again, Καλή θέση, trying καλή to θέση, δεν χρειάζεται attempt κάτι the golden παραπάνω. road here in 2026 with BLG in an era where LCK had been dominating these last couple of years. They've won 4 world championships in a row. They've won multiple MSIs. BLG wins first stand and people were thinking, especially after the first couple games. Βέβαια το έπαθλο δεν είναι μεγάλο, είναι 500 χιλιάρικα που δεν είναι μεγάλο. Για αυτές τις ομάδες δεν είναι τόσο το έπαθλο, είναι ότι θέλουν το κύπελο. Εδώ θα μπορούσε ακόμα να φλασάρει πριν φάει το root. Θα μπορούσε να κάνει flash με στακαρισμένο Q και να παίξει το fight, όμως τώρα δείτε τι έρχεται. Ένα σκανάβι από πίσω που είναι πάνω σε ward. Ζωνάρω από το wave. Δον πρέπει να φλασάρει κι αυτός. Καλό slow από το Viper. Όμως δες τι γίνεται, εγώ θα πω κάτι. Είχε το δικαίωμα. Βλέποντας ότι ο άλλος παίρνει Γιουνάρα μαζί με Λούλου, να το κάνεις counter, να το αφήσεις πίσω. Είσαι 2 ολόκληρα waves πίσω. Ο Γκουμαγιούσης σήμερα τον έχει γκαπάρει τον Viper. Να τα λέμε κι αυτά. Βέβαια τώρα που το σταματάει το recall, είναι καλά ναι για την BLG, αλλά θα κάνει ένα πολύ καλύτερο recall ό,τι και να γίνει. Είναι το cosplay. Όχι παιδιά, απλά μόλις τελειώσει το series, μετά πάω στο γραφείο και έχω φορέσει από τώρα τα ρούχα, γιατί δεν προλαβαίνω, επειδή πήγε game 5 μετά πρέπει να τρέξω στο γραφείο. HLE have the luxury of choosing which world's MVP they want to carry their games. That seems nice. There's a few of them. Καλά τα πάει ο Ζέος στο lane, περίμενα να τα πάει πολύ χειρότερα. Just feels like he's got his head screwed on right. He has been so stable. Για πηγαίνω στο λογιστήριο. Εδώ ήταν για να γυρίσει να πάρει το ulti, ρισκάρει να πέσει κάτω, flash και ulti για να φύγει μακριά. Ήταν λίγο greedy. Το θέλεις να κλέψεις. Και χάνεις το Summoner. Ένα πολύ σημαντικό flash. Θα θέλεις πάρα πολύ να κατέβεις κάτω με αυτό. Τώρα που ο Viper δεν έχει flash. Ο Viper πιάνεται με το slow. Ο Γκούμα τρέχει πάνω του, αλλά πάλι δεν μπορεί να πλησιάσει. Το Make It Rain από την MF προσφέρει αυτόν τον χώρο. 2 φορές τους έχει σώσει. Bin does have that advantage on the top side, has rushed the early executioners, very important of course against Mundo, not only for the ult, but also for that W healing. And 1-0 στο 6. Πιστεύω ότι θα γίνει ένα τεράστιο bump στο game. Δεν θέλω να είναι stomp. Εντάξει, θέλω να είναι... Θέλω να είναι ντερμπάκι, θέλω να είναι έτσι ένα 40 λεπτό. Θα με ρωτάει ο άλλος, Κυριακάτικα θα πάω στο γραφείο. Παιδιά, έχω να κάνω φορολογικές δηλώσεις. Viewers μου χρειάζονται γρήγορα τη φορολογική τους. Εγώ δεν παίρνω ρεπό. Είπαμε chat, μόλις τελειώσει το game, δώρο και μια φορολογική από εμένα. Σας την κάνω εγώ. Τζάμπα. Μαζί με ένα gear από τη Logitech. Vision on this dragon does go over to BLG, and Shun is just going to vault break his way in there. Control vision going to be cleared out here. Yeah, Kanavi had spent a lot of time. Στο Drake να γίνει ίσχυ για τους δύο. Τώρα όχι. Μετά... Παίζεται. Shun has his level 6 already. He slips back into the dragon. So BLG are going to be able to take that one.
Ο Aatrox έβαλε heal reduction και είχε ένα κρίσταλο. Θέλω εδώ πού θα καταλήξει ο κρίσταλος, αν πάει κατευθείαν για το Sundered Sky. Ενώ ο Zeus τον έχουμε δει να πάει τα 3 στο ζωνάρια, που γίνεται πάρα πολύ τάνκι. Διάχει τώρα χωρίς πλάκα, επειδή δεν πιστεύετε ότι είμαι λογιστής. Έχουν βγάλει και ταινία για μένα που λέγεται λογιστής. Με παίζει ο Ben Affleck. Ωραίο κόμπο. Αλλά τον παίρνει μέσα στο tower και τώρα δεν έχει Q. Shun μπορεί να πέθανες με μία ακόμα φάπα, αλλά όχι, το tower δεν βαράει τίποτα. Τους πιάνουν κάτω από το τμήμα και τους δύο. Viper θα σκοτώσει, Viper θα ζήσει. Και αυτό είναι το double kill που ήθελες. Φάνηκε εδώ η Vi να πηγαίνει λίγο πιο βαθιά μέσα στο tower, αλλά ο Delight δεν κάνει react με το flash για να φύγει από το root. Και δεν μπορεί να βοηθήσει τον Guma γιατί και ο ίδιος το level 6 του είναι λίγο μακριά. Δείτε εδώ, τον τραβάει καλά μέσα, αλλά ο Delight δείτε τι κάνει. Βλέπετε ποιο είναι το πρόβλημα εδώ. Δεν είναι μόνο το double snare. Είναι ότι επειδή ο Delight δεν φλάσαρε το root. Το root που πέτυχε πίσω τον Gumayusi κράτησε παραπάνω. Γιατί αν πετύχει κόσμο πριν σε πετύχει κρατάει παραπάνω. Οπότε πέθανε και σκότωσε και τον Guma. Ήταν ένα μικρό λάθος και ένα πανέμορφο τρίποντο από τον On. Το κύβο με μια πλήση μετρητού. Δεν κάνουμε τέτοια. Επίσημα. To On making the roam towards mid lane. You know, he did attack Zach, he did force the flash, but he's down about a full level now and is going to be missing that pop blossom. But Viper getting into a comfort zone now and Kanavi looking for Knight. Κατεβαίνουν στο Knight. Βέβαια δεν κινδυνεύει, δεν υπάρχουν chains για να το πιάσουν. Πάλι προσπαθεί ο Guma να παίξει το fight. Βρίσκει τον On. Μία ακόμα φάπα. Ο On τρέχει από πάνω. Δεν ξέρουν πώς να παίξουν το fight. Το σπάνε στα δύο. Ο Viper θα ζήσει, όχι το ίδιο και ο On βέβαια. Ο Guma μπορεί να πάρει το kill. Gumayusi! Μπαίνει πάλι στο game. Ο άνθρωπος που παίζει μπροστά από την αρχή. Από την αρχή του series, όχι το game. Γιατί πάθαμε τώρα με το λογιστήριο. Παιδιά, μετά με το λογιστήριο. Τώρα έχουμε Game 5. Για λογιστικές συμβουλές και φορολογικές μετά το παιχνίδι. Σας παρακαλώ. Όχι τώρα. Ο Viper έχει πάρει και kill. Πού να μην είχε πάρει και kill. Είναι 30 μπροστά. Ρε, έχει παίξει... Κάτσε, ποιον λέμε πολλούς. Λογικά ο Bean τώρα που σκοτώνει το wave που το πάρει ο Zeus. Το Mef σαν pick δεν με τρελαίνει, αλλά είναι μια πάρα πολύ εύκολη επιλογή. Okay, δεν ξέρεις τι να πάρεις, παίρνεις σε Mef, ξεκινάς με τα όπλα, παίζεις από το range, εύκολο build. Bloodthirster πρώτο item είναι φανταστικό build. Για να μην φοβάσαι. Ρε, ο Zeus το ξύλο που τρώει δεν είναι αρκετό. Περίμενα ο Bean να τον έχει πρεσάρει παραπάνω. Το τριπλό ζωνάρι, παιδιά, έρχεται. Η ερώτηση τώρα είναι, θα πας Warmogs όπως πρέπει ή θα πας Hardstyle επειδή το νιώθεις. Ζέκα. Δεν πετυχαίνει τα chains ο Ζέκα σήμερα. Δεν ξέρουμε ποιον είμαι. Τσάτ, δεν σας κάνω πλάκα, δεν ξέρουμε ποιον είμαι. Δεν είμαι με κανέναν στο τέλος. Θέλω να δω καλό game και το καλό game φαίνεται να πηγαίνει εκεί που θέλουμε. Zeus can just stay up there, continue to farm, while the rest of HLE try and control bottom side. But BLG are the ones with the gold lead. Ο Κανάβι δεν έχει item. Ο Κανάβι θα τον ήθελε λίγο πιο ενεργό. Του πήρανε και τη βάη του. Ο Ζέκα μπαίνει ανάμεσα στο ulti. Αλλά δεν κάνει κάτι, απλά το χρησιμοποιεί για wave clear. Τι ultimate έχει εδώ ο Ζέκα, να το σκεφτούμε και αυτό. Μπορεί να κλέψει την ulti Aatrox, παντοδύναμη. Ulti Νίκο, ισχυρότατη. Και ulti Vi, καλή. Και το ulti Vi απλά θέλει καλό follow-up. Θέλει να παίξει ομάδα γύρω από το ulti Vi.
Oh, he is on vision. They do clear out the control ward here as Gumushi just backs his way out. Lulu off a reset. Delight making his way back down. The Ardent Sensor is done, but I don't think it's going to be there in time. Έχουν σενσεράκι και Kraken. Ο Μαγιούς είναι 600 gold μπροστά. Ο Zeus χρησιμοποιεί το ulti για sustain. Ο Κανάβι απλά περπατάει. Ο Κανάβι βλέπει το στόχο, τώρα δεν μπορεί να τον σκοτώσει. Και τώρα μπαίνει μέσα η Βάη πάνω στο του Κανάβι και πετάει. Τρία άτομα δεν πεθαίνει κανείς, τους βουτάνε πάλι. Μπαίνει μέσα ο Κανάβι, φλασάρει εκτός, είναι ακόμα ζωντανός. Μπαίνει πάνω στον Γκούμα, αυτός κάνει το δικό του φλας. Πετάει μερικές φάπες και μετά ο Viper μπορεί να πάρει ένα, να πάρει τα chains. Βρίσκουνε στόχο, σκοτώνουν και ο Δράκος παίζει μαζί με την Hanwha Life. Ο Δράκος πραγματικά έπαιξε για την Hanwha Life σε όλο το fight. Και περίμενε, έχει κι άλλο! Παμ! Εντάξει, δεν είχε damage, chill. Σκάλωσα λίγο στο fight, πήγα να πω Pop Blossom και για κάποιο λόγο κόλλησα, αλλά ο Κανάβι θολώνει. Τα βλέπει όλα κόκκινα και περπατάει εδώ, κάνει stun, δέχεται damage. Και δείτε πόσο όμορφο ο Κανάβι κρατάει το εδώ. Perfect reaction, γύρω από το Q της Vi. Τανκάρει όλο το damage και μετά μπαίνει μέσα on. Σηκώνει δύο άτομα στον αέρα. Αλλά δύο από αυτά δεν πεθαίνουνε. Και ο Κανάβι όχι μόνο δεν πεθαίνει, μπαίνει πάλι μέσα, κάνει damage. Ναι, πιάνει τον Γκούμα, ναι, τον σκοτώνεις. Αλλά χάνεις τρία άτομα στην πορεία μαζί με τον Δράκο. But with Nightum, with Viper Room, they can't finish anyone off. And they had a storeroom of honey fruit behind them as well, so they were just dipping out of the fight, Andato. eating honey fruit and coming back. Meanwhile, BLG are tanking this dragon. They're spending all these spells on the dragon during that time. Τσέκας. Θα ξεφύγει, πάρα πολύ χαλαρός. Είναι ο λόγος που δώσανε Silas για να νιώθει καλά με το pick που παίζει, okay? Να νιώθει καλά με την επιλογή που έχει στα χέρια του, να είναι comfort. Η Vi νόμιζε πως έχει βρει το παράθυρο για να μπει, γι' αυτό όρμησε μέσα. Ρε φίλε, ο Zeus, αφού δεν πάει Warmox πρώτο item, γιατί δεν κλείνει κατευθείαν Heartsteel? Βγάζει νόημα αυτό. Δεν ξέρω. Πρέπει να το τσεκάρω, αλλά δεν νιώθω ότι βγάζει νόημα. We're getting a little bit of a repeat of that Jax game from Bin, right? Where it's two sides of the map. It's who's going to be able to utilize that advantage most. Bin has a large advantage on that top όμως side. θα πάει Warmox. Κάτσε, μπορεί να βιάστηκα να μιλήσω, θα δούμε. Το Warmox δεν θέλει το cooldown. He was the one destroying Lion, and now Bin, it's going to be up to him. And they have the tools to help Bin. A Vi ultimate is just what you need if you want to shut down a hyper carry. Όχι, αυτό θέλει, μαλακίες λέω. Αυτό θέλει. Νομίζω θέλει το cooldown. Oh my goodness, I didn't realize until just now, it's a Chemtech Soul this game. And you might be thinking this is phenomenal for Mundo, but both sides of the Rift are going to benefit from this one so much. I was thinking to myself, like, oh, well, I guess Chemtech is still available for both souls, but I actually think it's probably one of the best for both of these compositions. As Kanavi just going to walk towards the river here. Rift Herald. They want to fight. Yep, that is going to be what's on their minds. As the pop blossom. Ωραίος ο Γκούμα. Καλό το Κάιτρα, τον βρίσκονται πάρα από τον τοίχο, παιδιά. Θα πεθάνει. Το Κάιτρα όσο καλύτερα γίνεται, αλλά βλέπετε τη δύναμη της Vi. Όπου τώρα ο Viper δέχεται τον damage. Ο Ζέκα προσπαθεί να κάνει το hop, αλλά δεν μπορεί στο τέλος και μετά πιάνεται από το tower όσο μπαίνει μέσα από Bin στο fight. Τόση ώρα βλέπουμε fights χωρίς τον Bin και μόλις καταφτάνει μπορούν να κάνουν damage και δες τον Shun. Μία ακόμα μπουνιά είναι το τέλος του Ζέκα. Και θα έρθει λίγο πιο νωρίς από ό,τι θα ήθελε. Η δύναμη της Vi, παιδιά. Η δύναμη της Vi σε πιάνει και ενώ το παίζεις τέλεια, το παίζεις πάρα πολύ καλά. Το πώς το καητάρεις, πάλι πεθαίνεις. Για γκολ μπροστά. BLG μένουν λίγο πίσω, λίγο, για μια στιγμή. Και μετά βρίσκουν το Herald. What more can you ask for? A game 5 back and forth. Just 1,000 gold lead. Και όλα ξεκινάνε εδώ που είναι μέσα, ωραίο jump και το teleport που έρχεται κάνει ο Knight στο ward που είναι ακριβώς από πίσω του. Είναι αυτό που του δίνει και το damage, που του δίνει το range να βγάλει το damage. Πίσω το παππού. Και εδώ δείτε το Ζέκα προσπαθεί να πάρει το ulti. Δεν ξέρω αν μπερδεύτηκε με ποιο ulti είναι δικό του. Γιατί σταμάτησε εκεί που είναι το ultimate της κανονικής Aurora.
Και δεν πήρε το hop. Σίβερ ήταν καλύτερο γκούμα, ήθελε κάτι hyper carry, μωρέ. Εντάξει, και το Σίβερ πάλι μπορεί να φάει το ulti. Το πήρανε πολύ νωρίς το Γιουνάρα. Και τυχεροί είναι με το πώς βγήκανε 1100 gold μπροστά. Αλλά το περίεργο είναι ότι άφησαν open τον Sun να παίξει bye. Το πιο επικίνδυνο pick, το οποίο είναι ban. Στο game 5. And that is one of the most powerful things about this build. So I love seeing this tag from Zeus. It's so smart when the powerful part of your team is the other side of the map. You just have to hang on. Zeus, τι θα κάνεις τώρα εσύ, φίλε, δείξε μας. Δείξε μας τι μπορείς να κάνεις με το Mundo. Το πίκαρες. Μπορούσες να έχεις πάρει και εσύ counter στον Aatrox. Επέλεξες να πας στο Mundo. Επέλεξες να επενδύσεις στα fights και όχι στο laning phase. Και τα fights σιγά σιγά φτάνουμε εκεί. Είμαστε στο 18 λεπτό. Ο Δράκος έχει ήδη βγει. Και οι δύο ομάδες θέλουν να παίξουν fight. Ο Γκουμαγιούς είναι πάρα πολύ δυνατός. Δεν είναι μόνο ότι έχει παραπάνω items και gold, είναι ότι έχει μαζί του τη Lulu, που με το sensor του προσφέρει πάρα πολύ damage και attack speed. Αλλά στο mid lane η ιστορία είναι διαφορετική. Στο mid lane ο Ζέκα είναι πάρα πολύ πίσω. Στα stack στο ring, σε καρδικά αντικείμενα. Θα πάρουν τον Δράκο, τρομερός Δράκος. Παραπάνω healing και παραπάνω ασπίδες μαζί με tenacity. Οπότε ο Δράκος είναι εξαιρετικός από μόνος του χωρίς καν να έχει soul. You know, it's not just been now with the lead. It is Knight. He has this big advantage. And last time these twos met up, I mean, it was Knight who was getting the better of the matchup. It was Knight who got multiple solo kills. Τα ζόρια του Mundo, παιδιά. Ζούμε τα ζόρια του Mundo μαζί του. 25, 3 and 29 in that last series. Είναι κάτι τέτοιο τελική που απλά θες να πάει το σκορ και να το δώσουμε και στους δύο. Δεν γίνεται αυτό. Κορέα ή Κίνα, διάλεξε και πάρε. Ποιο από τα δύο regions θα πετύχει. Θα κρατήσουν, γιατί τώρα πρέπει να σκεφτούμε έτσι. Οι BLG αν κερδίσουν, κρατάνε το Golden Road ζωντανό. Στην Κίνα δεν έχουν αντίπαλο. Και μετά αν κερδίσουν εδώ, επόμενη στάση, παγκόσμιο. Ρε φίλε, έχουν lead και έχουν και καλό lead. Και όσο και να θέλω να πιστέψω ότι ο Mundo θα κάνει παπάδες, πρέπει να πιστέψω ταυτόχρονα ότι και ο Aatrox θα κάνει παπάδες. Και τώρα αυτός ο Aatrox θα ανοίγει ulti, θα έχει items, θα τρέχει πάνω σου και δεν μπορείς να τον σκοτώσεις. Όταν πεθάνει ο Γκούμα δεν μπορείς να τον σκοτώσεις. Εδώ φταίει λίγο το πρώτο σου item, Bin, γιατί δυστυχώς το πρώτο item που έχει ο Bin δεν είναι το καλύτερο item για να κάνει damage σε ένα Mundo. And it's going to kick in right now, and this is why you can play this style with this build. It is so powerful. You just ignore all trades. If he can't 100-0 you, πραγματικά he can do nothing. Beautiful. Full HP πάλι, μπορεί να το ξανακάνει αυτό. As Viper catches this wave in the mid lane, Gumushi is still looking for item number 3, but does have the first 2 completed. Ας το έχει και τα sweet spot. Ωραία το παίζει ο Zeus. Knight, δεν είναι ο Knight, είναι ο Άμψη, συγγνώμη. Καταφέρει να ξεφύγει. Ο Mundo τι κάνει. Τι βλέπω. What? What? Ο Aatrox παλεύει να βρει τα sweet spot. Αλλά δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Τελικά ο Mundo είναι broken, ρε. Εντάξει, τελικά ο Mundo είναι busted. Τελικά ο Mundo είναι busted. Η Riot το βλέπει αυτό και σου λέει ότι είναι ok. Σε παρακαλώ. Insane champion. Insane champion, παιδιά. Τώρα έχει 2 items. Έβγαλε πρώτος 2 items. Κατάφερε να πάρει και tower. Level 14 με τον Δράκο στα χέρια του. Σε 2 λεπτά βγαίνει και ο επόμενος. Ένας πάρα πολύ, όπως είπαμε, καλός Δράκος. Αν πάρουν 3 τέτοιους Δράκους, είχαν όλα και κερδίζουν αυτόματα. Για να αυτός ο Mundo πιάσει την MF, δεν τη σκοτώνει. Την σπάει στα 2. Η MF τον γρατσουνάει. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι ο Mundo, παρότι είναι παρόλο tanky, δεν είναι το armor του, είναι το πόσο χιλάρει. Η MF
Θα του κάνει 150 damage, 200 damage στη φάπα. 300 damage στη φάπα θα του κάνει. 300. Χιλιάρι παραπάνω. Lord Dominic, ρε, και πώς damage, θα του κάνει πάνω από 300 damage. 25% crit. Στο το maximum τώρα μπορεί να μ' αρέσει, το maximum. Ένα στακάρει για το PTA σε εκείνη τη φάπα. Ο Μούντο τώρα μπορεί να επενδύσει λίγο στο armor του, μπορεί να επενδύσει παραπάνω σε damage. Αλλά αν επενδύσει στο armor, ο μόνος κίνδυνος που έχει από magic damage είναι μία Aurora. Και ένα spirit visage, όπως έχουμε πει, με αυτό το δράκο το κάνει τούμπανο. Δηλαδή χρειάζεται ένα magic resist item. Ένα, τίποτα άλλο. Ο Aatrox βέβαια κλείνει τώρα αυτό το πολύ cooldown. Έχει πάρα πολύ cooldown, σπαμάρει πάρα πολλά spells, παίζει γύρω από αυτό. Δεν πάει να κάνει one shot, πάει να παίξει ένα fight το οποίο θα κρατήσει μισό λεπτό. Το πρόβλημα με τον Μούντο είναι ότι αν δεν τον σκοτώσεις κατευθείαν, δεν μπορείς να τον σκοτώσεις μετά. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα του Μούντο. Ότι κρατάει πάντα είναι όπως και ο Aatrox κατά μία άποψη. Ότι αν δεν φάνε burst, έχουν τόσο healing, τόσο στο γιατί ο Μούντο έχει και ένα όπλο για να κάνει counter το burst, έτσι. Αν κάνει σωστό W πάνω στο burst της Aurora, χιλάρει όλο το damage. And Zeus has so much room to grow, as does Guma. I mean, when he hits IE, for example, he gets way stronger. Yeah, it's dangerous for them right now because there's so many things they have to keep track of. Он πηγαίνει πίσω. Άλλον ξεκινάει το Spirit. Και η Νίκο έχει λίγο magic damage, εντάξει. Game όμως στολάρε, παιδιά, το game στολάρε αρκετά και η διαφορά παρέμεινε στις 2.000. Δράκος νούμερο 3 για την ομάδα των Hanwha Life, νούμερο 2 για την ομάδα των BLG. Ξεκινάει ο Γκούμα, δεν θέλουν να περιμένουν. Πιστεύω ότι είναι σε ένα πάρα πολύ πλεονεκτικό σημείο. Οπ, μπαίνουν μέσα όμως. Θέλουν τον Ζέκα και εδώ Σουν μπορεί να το παράκανε. Όχι μπορεί, το παράκανε σίγουρα. Ήταν μόνο 2 άτομα. Μούντο! Μπαίνει από το backline. Δεν του κάνουν damage. Τον βαράνε 3 άτομα και δεν έχει πατήσει ulti ακόμα. Το καταλαβαίνετε αυτό, έτσι. Δεν έχει ακόμα πατήσει ulti. Έφαγε στο damage να φάει. Μπορεί να χιλάρει με το Warbox αν θέλει μετά. Θα το ρίξουν τον Drake και θα πάρουν ένα πάρα πολύ σημαντικό soul point. Ο Shun έκανε το λάθος του παιχνιδιού. Προσπάθησε να σκοτώσει μαζί με τον Knight. Επειδή ο Knight, δείτε τον, έχει 2,5 items, έχει πάρα πολύ πενέ. Βλέποντας τον Ζέκα, νιώθεις πως είναι στόχος. Αλλά δεν μπορείς να του κάνεις damage. Δεν μπορείς να κολλήσεις το combo πάνω του. Θέλω να δω πάλι γιατί μπήκε. Πέτυχε το Q εδώ, τον πέτυχε Q. Ναι. Η ulti της Aurora δεν πετυχαίνει, αλλά τραβιέται γρήγορα ο Ζέκα και παιδιά, να πούμε κάτι. Ήταν η Λούλου δίπλα! Και να κινδύνευε ο Ζέκα σε έναν κόσμο που κινδύνευε. Η Λούλου ήταν δίπλα. Θα τον πατούσε ulti, πίστευαν ότι ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. Έτσι πως το έπαιξαν. Very surprising choice there from Shun and just gets easily polymorph burst down. They only got second to about half HP without the wild growth being used. And again, it's a critical moment because και τώρα ο Knight που έχει το μεγάλο lead, ο Bean που έχει το lead, γιατί στο Gold είναι μπροστά η BLG, δεν χρησιμοποιείται. Τόση ώρα δεν παίζεις για αυτούς που έχουν το Gold lead, δεν τους έχεις βάλει κι άλλο μπροστά. Μπορούν κάπως τον Zeus για να δούμε τον σκοτώνουνε. Έχει φάει τα πάντα. Έχει φάει κυριολεκτικά τα πάντα. Είναι ακόμα ζωντανός. Ο Κανάβι μπορεί να πάρει το kill και μετά πεθαίνει και ο δεύτερος teammate. Παίρνει κάτω από τον πύργο. Ο Γκούμα παλεύει για να πάρει τους πάντες και μετά ο Viper πεθαίνει, αλλά μπορεί να πάρει τον Τζέκα μαζί του. Είναι 3 για 2. Και ο Zeus είναι full HP. Και ο Zeus είναι full HP. Δείτε το tower, chat, δείτε το tower. Είναι full HP. Ταγκάρει τα πάντα. Μπρο, ψόφα επειδή είναι δίκαιο. Ψόφα επειδή είναι δίκαιο.
Τάνκαρε τα πάντα. Μπαίνει μέσα η Vi. Του ρίχνει λίγες μπουνιές. Κόμπο από Aurora. Φάπες από τον Viper. Ούλτι της Νίκο. Ούλτι ο Viper. Τα έχει καταπιεί όλα. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Πραγματικά καταλαβαίνεις πως δεν μπορείς να τον σκοτώσεις. Και φτάνεις και λες όχι, πάω να βαρέσω τους άλλους. Αλλά έχεις ρίξει τα πάντα στον Μούντο. Και δεν έχεις όλα τα κουμπιά για τους άλλους. Πρέπει να βάλω το τραγούδι, πρέπει να το βάλω κάπου. Αυτό το Soul δεν είναι το πιο άχρηστο, παιδιά, με αυτό το Soul ο Mundo δεν πεθαίνει ποτέ. Ποτέ. Αυτό το Soul σου δίνει παραπάνω damage και damage reduction όταν είσαι κάτω από μισό HP. Ο Mundo θα είναι αθάνατος. Είχαν αντιχείλ, ρε, ο Aatrox είχε αντιχείλ. Παλεύουνε σε δύο πλευρές. Αλλά ο Zeus τανκάρει τρεις. Ο Zeus κερδίζει την πλευρά του, ενώ ο Bin δεν μπορεί να κάνει το ίδιο. Μπρει μέσα on, δεν πετυχαίνει κάτι. Ο Sun κυνηγάει τον Zeka, θέλει να τον σκοτώσει και μετά ναι. Θα τον αφήσει low, αλλά μόνο ο Delight πέφτει κάτω. Ο Zeus κολλάει στον Viper και τον στέλνει πίσω στην Κίνα με μία φάπα. Του λέει έφυγες. Θα φύγεις και από το τουρνουά, μπορεί λίγο αργά. Αλλά δεν έχεις ελπίδα, παιδιά. Απλά κόλλησε πάνω στην MF. Την έκοψε. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Άφησαν τον Mundo να ξεφύγει. Για άλλη μια φορά αποφεύγουν να παίξουν γύρω από τον Mundo, να τον τιμωρήσουν. Οι ομάδες δεν έχουν μάθει πώς να νταϊβάρουν Mundo. Και το επιτρέπουν να φαρμάρει. Να φτάσει σε 2 items. Και τώρα έχει 3 items. Τώρα έχει Baron. Τώρα που κοιτάει το Soul στα μάτια σε 40 δεύτερα. Φαίνεται μεγαλύτερο πρόβλημα από τον Aatrox. Ο Aatrox, θέλω να δω τι έκανε σε αυτό το fight. Και ο Aatrox ανοίγει ulti. Αλλά ο Guma δείτε τι τον κάνει. Από την άλλη πλευρά, ο Zeus δεν έχει πατήσει ακόμα ρο. Τώρα το πατάει για να μπει μέσα. Και δείτε τι κάνει στον Viper chat. Δείτε τον Mundo και την MF. I can't do shit. Oh, τα chains! Ο Ζέκας μπρει μέσα. Το knock-up καλό. Ο Viper μπορεί να πάρει το kill. Ο Γκούμ είναι τώρα μόνος του. Αλλά μπαίνει μέσα πάλι ο Ζέκα. Pop Blossom και μπορεί να δώσει πάρα πολύ ενέργεια πάνω στο fight. Ο Aatrox θα χρησιμοποιήσει την αντίπαλη ομάδα για να πάρει heals. Θα σκοτώσουν το GA για τώρα το Pantheon. Όσο ο Aatrox συνεχίζει να βαράει φάπες. Το penetration της Vi έχει στακάρει πάνω στον Mundo, αλλά ο στόχος είναι ο Κανάβι που σηκώνει ασπίδα, πιάνεται από το root, τον βαράει ακόμα ο Bin για να πάρει το kill. Στην πάνω πλευρά, ο Ζέκα παλεύει με τον Sun και ο Sun μπορεί να πάρει ασπίδα. Τον εκαρφώνει στον τοίχο και μετά ο Bin πάλι μέσα. Τα chains φλασάρονται και ο Ζέκα πεθαίνει. Κάτω πλευρά πάμε πάλι καμπραμάν. Ο Mundo ρεφούλε της πέλα πάλι δεν μπορεί να σκοτώσει τίποτα. 3v1. Και ο Δράκος ακόμα εκεί. Και ο Δράκος είναι ακόμα εκεί. Τι έγινε μόλις τώρα. Θα τον Γκούμα γρήγορα. Fight! Don't fight! Έπιασε καλή ulti on. Έπιασε πολύ καλή ulti on εδώ. Και να δω λίγο τον Ζέκα. Chains. Πάρα πολύ έτσι περίεργα chains. Μπαίνουν στο Knight και εδώ on τους λέει όπα! Οπότε ο Viper φλασάρει, ακολουθεί το damage και σκοτώνουν γρήγορα τον Γκούμα, παιδιά. Ακόμα και με τον Ζέκα να μπαίνει μέσα για να σώσει, ο Γκούμα πεθαίνει. Ωραίο Son, πάρα πολύ ωραίο Son. Και ωραίος και ο Ζέκα. Παιδιά, θέλω να πεθάνουν όλοι και να δω τον Aatrox να παίζει ξύλο με το Mundo 1v1. With his Sundered Sky, and they're able to clutch it at the Dragon Soul denial. All right, still 4 minutes, and HLE have an opportunity to do that again as Zeus pushes this wave towards this turret. I have a feeling we are seconds away from another scrap. What a banger.
Just might be. I mean, Guma's now a full item ahead here. Has that 2.5k lead. Delight almost getting one shot though. Ισχύει ότι στο 3-1 που είχαν κερδίσει οι BLG χάσαν από το Mundo. Έχει ακόμα Baron. Ο Mundo έχει ακόμα Baron. Μπορεί να δώσει αυτά τα πολύτιμα δευτερόλεπτα. Τι game, παιδιά! Για game 5 αυτό λέγεται δώρο. Ο Knight στο 4-1-6-3 αντικείμενα Void Staff στο inventory του χρειάζεται καπελάκι. Χρειάζεται κάτι να αφήσει λίγο παραπάνω το damage του μέσα στο fight. Τα votes στα mirror app, για όσους θέλουν να ξαναδούν τα games, τα votes στα mirror app είναι και στο YouTube, είναι και στο Twitch, είναι παντού, είναι παντού. Ο Zeus δεν ξέρω γιατί κυνηγάει την Νίκο. Ήταν μια επιλογή κι αυτή είναι η αλήθεια. Να μην περπατήσει πάνω. Η μουσική είναι πολύ δυνατή στα αυτιά του. Lights are too bright. Ο Aatrox πήρε κόκκινο pot για το επόμενο fight. Έτοιμο το anti-crit. Έτοιμο το anti-crit, παιδιά. Το damage της MF πέφτει. Πάνθεον απογειώνεται. Το θέμα είναι πού. Κάτσε ρε, ο Κανάβι πήγε Ουσμπεκιστάν! Δεν είναι στο fight. Ο Ζέκα χρησιμοποιεί το ulti. Δεν πιάνει πάρα πολύ κόσμο. Ο Κανάβι τώρα καταφτάνει, θέλουν να κάνουν one shot τον Viper. Και ο Ζέκα με το Zonias του καθυστερεί πάρα πολύ ώρα το fight. Ο Zeus ακόμα παίζει. Full HP μαζί με Κανάβι. Πιάνουν τη light. Ακόμα auto. Μπορούν να πάρουν kill. Ο Sun κυνηγάει. Ο Sun μπορεί να σκοτώσει. Πάμε πάλι στην άλλη πλευρά. Όπου ο Mundo κάνει το δικό του show. Κάτι ζήτησα πριν και νομίζω ότι μπορεί να το πάρω. Γιατί εδώ ο Κανάβι με 2 ακόμα φάπες θα πέσει κάτω. Μπρι μέσα ο Bean. 2 άτομα σφαιροκοπάνε πάνω τον Mundo. Το penetration της Vi είναι πάρα πολύ, παιδιά, με το W. Ο Mundo δεν μπορεί να ζήσει. Ο Mundo είναι dead. Shut down πάνω στο Bean. Θα πάρουν το ace στο 34ο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Mundo δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Η Vi με τις μπάτσες που έριξε, με το πόσο έριξε το armor, το εκμεταλλεύτηκε το Aatrox. Ο Κανάβι έφυγε σε άλλη χώρα με το ulti του και εκεί που τον βλέπουν να φεύγει. Παίζουνε fight στο mid. Ναι, και τα δύο AD carries το πληρώνουν και τα δύο AD carries δέχονται focus. Είναι αυτοί που φάγανε το CC. Νιώθω ότι ο Γκούμα είναι πολύ πιο σημαντικός όμως. What is happening? Βλέπουμε πάλι. Σηκώνεται και φεύγει. Και πιάνουνε τον Γκούμα με το Vi ulti on. Φλασάρει μέσα με το Pop Blossom. Και ο Ζέκα δίνει ρεσιτάλ. Το παλεύει πάρα πολύ εντοπίζοντας τον Viper, σκοτώνοντας τον, καθυστερώντας με το Zonias. Και μετά έχει τα ζευγάρια. Pantheon Mundo, Aatrox Vi. Μπουρί με μπουρί. Φλάστερ και Bean. Τους πήρες πάρα πολλά summoners. Ο Zeus νομίζω ότι νιώθει πως δεν είναι όσο δυνατός όσο ήταν. Δείτε τον damage. Δείτε τον damage. Ο Aatrox τι έβαλε? Ο Aatrox έβαλε GA. Κάτσε, εδώ ο Aatrox δεν μπορούσε να πάει το Hunger, Endless Hunger. Νιώθει ότι μπορεί να πεθάνει. Με ένα Endless Hunger θα έχει tenacity, θα έχει damage, θα έχει heal. Wait. Hold. 50-50, ποιος το πάρει? Ο Κανάβι είναι μέσα στο pit. Από την άλλη παίζουν fight. Το πήρε, παιδιά, πήρε τον Baron. Και τώρα ο Mundo απλά δεν μπορεί να πεθάνει. Ο Ζέκα μπορεί να φύγει ζωντανός. Ο Κομεγιούς κάνει ακόμα το δικό του kite. Έχει πάρα πολύ HP. Περιμένει να το βαράει η μπάτσα, αλλά αυτός μπορεί να φλασάρει πίσω. Ο Baron μαζί με το fight έχουν πάει στα χέρια της BLG. Στην Scharma Life. Η BLG από ό,τι φαίνεται πέφτει κάτω. Ακόμα και ο Bean, το GA του δεν μπορεί να πληρώσει. Παιδιά, θα πεθάνει και αυτός. Θα πάνε για το win. Θα πάνε για το win. Ο Κανάβι που πάει. Πρώτη τους κάνει. Δεν ξέρω, κάνει για τελική. Χάνει το GA, οι άλλοι που σάρουν mid. Αλλά πρέπει να γυρίσουν πίσω. Όλοι πρέπει να γυρίσουν πίσω γιατί 4 άτομα που σάρουν μέσα στη φάση και μετά ο Κανάβι είναι αυτός από την πάνω πλευρά. Hanwha Life νομίζω το έκαναν. Hanwha Life νομίζω κέρδισαν.
Τα tower είναι ο στόχος. Τα chains χρησιμοποιούνται. Το knockup δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Knight μπορεί να πάρει έναν. Ο Knight μπορεί να πάρει δύο. Το Nexus όμως είναι open. Και on! Δεν μπορεί να προσφέρει κάτι. GG well played. Κανάβι θα κάνει το smite steal στο τέλος γαμό. Στο τέλος. Όπου πάνε οι BLG. Έχοντας πάρει έλεγχο του παιχνιδιού. Κάτι γίνεται, μπορούμε να βγούμε μπροστά. Μπαίνει μέσα, μπαμ. Τους κλέβει το objective, κερδίζουν το fight. Το Mundo μετά ξαναγίνεται θάνατος. Γιατί? Γιατί η MF είναι νεκρή, ενώ ο Γκουμαγιούσι περνάει όλες τις φάπες. Insane. Insane Mundo perform. Ωραίος τελικός. Ωραίος, content γεμάτος τελικός. My goodness, though, it is shocking. Such a shocking way for it to end after the previous fight where they had their eyes in their goal. Χάσανε ένα fight και μετά κέρδισαν το game. On killing Gumayushi, but they pin themselves inside a Baron, and HLE say, not on my watch. Zeus is happy to run them out. Konami is happy to steal that Baron, and HLE, they will take away that trophy. And HLE, it looked almost hopeless the first Bravo. time these two teams met in that upper bracket final. You just felt like BLG had control Hey, of that respect series. They lose στον one Γκουμαγιούσι game, σήμερα. but that was it. They then come back so Respect στον incredibly Γκουμαγιούσι. strong. HLE needed absolutely everything in order to clutch this out. As Zeus, the immovable Mundo, will hoist that trophy, the third Korean organization to be able to do so here. As Kanavi, his first time back in Korea. Ο Κανάβι φαίνεται ψυχρός. Φαίνεται ψυχρός. GG. Όχι GG, πολύ ωραίος τελικός. Μπράβο. Άξι, ωραίο League of Legends και οι δύο μπορούσαν να έχουν κερδίσει. Όλα κρίθηκαν στις λεπτομέρειες, παιδιά. Όλα, μέχρι και το τελευταίο fight κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Κρίθηκε στο πώς αποφάσισαν να παίξουν, στο πώς θέλουν να μπουν μέσα στο pit. Κρίθηκε σε ένα μπάρον. Who was looking like the best team at the tournament, but Zay is so critical on these picks. Swain in game 4, back-to-back series massive. The Mundo massive in this one. Ήταν ωραίος τελικός. Οι άλλοι γιατί έφυγαν? Οι άλλοι που πήγαν οι δύο? Ήταν ωραίος τελικός, να ξέρετε. Είχε πάρα πολύ content. And then their MSI dream had died. This time around, they did not lose hope. They actually managed to stick in it. Μπράβο και στους coaches. Μπράβο και στους coaches, ρε φίλε. Μπράβο και στους coaches. Έκαναν καλή δουλειά. Μπορεί να χάσανε στο κάτω bracket, στο πάνω bracket, αλλά στον τελικό. Πάμε ρε Black Nick με τους 71 μήνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub. Σηκώστε το, σηκώστε το, τους κάνει. Α, τους ετοιμάζουν για συνέντευξη τους άλλους, γι' αυτό. Για ναι, πολλοί θα επικεντρωθούν στο performance του Zeus, αλλά είχε MVP performance ο Γκούμα. Πάει το Golden Road, πάνε όλα. Τώρα απλά πάμε παγκόσμιο. Skin Meister με τα 5 gift subs στο chat. Στον God Failer, στον Ασότσο, στον Radiant, στον Σαμαρά και στον Βασιλάκη. Welcome to Jungle Boys. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Skin Meister για τις 5 συνδρομές δώρου. Και ελπίζουμε τα παιδιά να είναι εδώ, να έρθουν από εδώ και να απολαύσουν τα subs τους. Thank you, boy, thank you. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Chat, έχουμε link. Εννοείται, φίλε μου, εδώ. Αφού το ζήτησες, Instagram, κάνε ένα follow, μην τραπείς. Ο Γκούμα έπαιξε μόνο στο last game. Ο άλλος series έβλεπες. Γκάπαρε 5 games σε το Viper. What? Now let's hear from Gumayushi and Delight on the side of Honda Life Esports. Congratulations on the win. Thank you. Να κληρώσουμε τώρα, λέω, παιδιά, περιμένετε πάνω από το κάμψη. Έρχομαι! Έρχομαι!
you've completed a Worlds repeat, but this is your first MSI title. How does it feel? Does it feel new? 일단 하나님께 감사와 영광 돌리고요. 말대로 제가 월즈는 3펫의 파임이긴 하지만 I want to thank my God for letting me achieve this huge accomplishment. And I won Worlds 3 times. I am the MVP, but this is my first MSI title. 기억들이 좀 떠오르면서 And it brings me all the past MSI memories back. It makes me wonder why I couldn't win the past MSIs. But still, thankfully, with the new members on the side of Hana Life Sports, and especially with Zeus, who had the same, who shared the same heartbreak by being the runner-up in the past MSI. I'm so happy that Πάρτε συμμετοχή στο giveaway. Το κληρώνουμε σε πάρα πολύ λίγο, έτσι. Πάρτε συμμετοχή στο giveaway κάτω στους πόντους σας. Logitech giveaway. That the team from the host region has won the title. You have broken the curse. What's your thought on that? 대전에서 우승한 것도 있고 또 Hana Life 여러모로 Sports 되게 won the title in 좋은 Daejeon. 의미의 첫 우승인 것 같아서 And I think this title means so much in various aspects. It means so much to me as well. Fans here in Daejeon and also all around the world sent you so much passionate support. Πάντως ο Γκούμα σήκωσε τον πρώτο του τίτλο γρήγορα αφού έφυγε από την D1. Μπράβο του. This is my first international title after finding a new team. Η άλλη συγκινήθηκε γάματα, ρε. Ρε, η άλλη κλαίει! And I left the message when I was leaving my previous team. I told my fans the Gumayushi story never ends. And I will be looking forward to the same support Για να from πάρετε the μέρος fans. κάτω στους I πόντους will σας, keep the Gumayushi story going, so please keep on supporting me. Thank you very much. 이어서 딜라이트 선수 만나보도록 하겠습니다. 우승 너무너무 축하드립니다. Now, Delight, huge congratulations on your first MSI title. How do you feel? 일단 첫 MSI 우승이라는 타이틀을 얻어서 좀 좋은 것 같고 이제 상대가 또 I'm really happy that I won my first MSI title. 국제전에서 좀 졌었는데 Our final opponent was BLG, and I've always lost to On international stage. And tonight, Δεν ξέρω, I'm gonna νιώθω get a ότι really good sleep. αυτό το series όσες φορές και να το δούμε ανάποδα, να το δούμε ξανά και ξανά και ξανά, μπορεί να πάει και ανάποδα. Δηλαδή είναι πολύ even αυτές οι δύο. BLG και Hanwha Life είναι πολύ παρόμοιο επίπεδο. Did you have coming into the series today? Not much pressure at the beginning, but when we were down to 1 and 2, I was like, I really don't want to lose here. So I came back on stage with a mindset that I'm going to win. Delight, now that you have won the MSI, what is your next goal? Now, Worlds is the next internationals, and in the past, I've always could not make it to the finals. I got eliminated in the quarters. I was never able to make it to the finals. So this time around, I wish δεν I ήταν έτοιμη για αυτά τα picks, δεν ήταν έτοιμη για τα παιχνίδια. Δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί τον Mundo. 2 φορές εναντίον Mundo τον άφησε να γίνει τέρας, δεν τον εμπόδισε. 이렇게 해서 구마유시 딜라이트 선수와의 인터뷰를 나눠봤습니다. Now that was Gumayushi and Delight on the side of Hana Life Esports. 자, 이제 And MSI now it 2016 is time 그랜드 파이널. to reveal the 2026 MSI Grand Final, Oppo Final MVP. Ο Zeus, το πήρε ο Zeus. Τι φανέλα είναι αυτή? Οπ, περίμενε, επενδυτική φανέλα συγκεκριμένη. We have gathered votes from all around the world, and your Oppo Πολύ ωραία φανελίτσα. Zeus, congratulations. 자, 파이널 MVP를 수상한 제우스 선수와도 인터뷰 나눠보도록 하겠습니다. 제우스 선수 너무너무 축하드립니다. Congratulations, Zeus. Thank you αρέσουν very αυτές τις φανέλες, much. μπράβο Χλέ. 자, MSI μπορώ να την 우승까지 αγοράσω. 거머쥐면서 제카 선수와 With this 함께 MSI 라이엇 title, 국제대회를 you 모두 and 석권한 Zeka have 최초의 become 선수가 되셨습니다. the first players to 네, complete the όντως sweep κλαίω, τρελαθώ, of every Riot International tournament. 주인공이 되기도 하셨는데요. And now you have 소감이 become the 어떠신가요? finals MVP. How does it feel? 일단 이번 대회 하면서
Εδώ πρέπει να πω το μόνο που χρειαζόταν ήταν να διώξουμε τον Viper και να πάρουμε ένα καλύτερο ειδικαίρι στη θέση του. Και έτσι η Hanwha Life κατάφερε να κερδίσει πάλι. However, after I joined Hana Life last year, there were some moments when I didn't Παιδιά, have enough faith in myself. έρχεται I was doubting ο myself. άλλος και λέει «Ποιος το πήρε ρε?» I just kept on Και είναι ο Zeus με ένα κύπελο δίπλα του και ένα award στα χέρια του. always kept on believing me. I He was won. able to keep on grinding. And after all that hard work, I got this opportunity and I'm so grateful. 이야기가 있었기 때문에 오늘 더욱더 빛나지 않을까 싶고 저도 팬의 한 명으로서 그 시간들을 견뎌주셔서 One more time, 감사하다는 big 말씀 congratulations 대신 to 전해드리고 Zeus. 싶고요. 팬분들도 너무너무 즐겁게 And the fans are also absolutely happy to see you winning this Oppo Finals MVP. 등 제우스 선수가 특별히 준비해온 카드들이 빛을 발했습니다. Ας, μπράβο, We were μπράβο, able to ήταν ωραίο το see τουρνουά, παιδιά, ήταν some πάρα of the πολύ special απολαυστικό picks τουρνουά. Εγώ from το you, χάρηκα. Swain, Dr. Mundo, Στην and αρχή δεν μ' Herb. άρεσε You καθόλου, στην played αρχή είχα Swain απογοητευτεί. for a long Γιατί time ago. σηκωνόμουν 5,5 το πρωί για stream και όλα πήγαιναν 3-0. I was in like a middle school and I won Ότι my εκεί είχα first απογοητευτεί PCBox λίγο. Πίστευα πως tournament το MSI θα είναι on τρας, Swain. γιατί οι πρώτες μέρες And that δεν ήταν has ωραίες. become my favorite champion since Αλλά then. προς το τέλος με την G2 να κερδίζει, αν η G2 δεν είχε χάσει 3-0, The Korea's national πιστεύω πως αυτό το MSI θα ήταν τέλειο. Τέλειο. 우승하는 기록을 Αν οι 만들어낸 G2 είχαν 현실점에서 χάσει 3-1, 3-2, είχαν κερδίσει, θα ήταν πολύ πιο τούμπανο. What is your Αλλά goal? μπράβο στη Lion που έκανε το χθεσινό παιχνίδι σούπερ ενδιαφέρον. Yeah, like you just told me and Zeka did Ανέβη win σήμερα στο something. YouTube, μόλις κλείσω είναι ήδη άπτωτο. Zeka didn't actually win EWC, so next up is EWC. I'm gonna help Zeka to win that title as well. Ας εκεί τι γράφει, γράψει 5 φορές αυτό, δεν ξέρω για ποιον λέει. 나가는 모습 함께 지켜보고 응원하도록 하겠습니다. 감사합니다. 감사합니다. Zeus, and wish you all the best of luck in the future. 자, 이렇게 해서 오늘의 파이널 MVP 소마 잭이네, 맵. 제우스 다 있는데 마지막에 또 선수와의 트윗 잡죠. 인터뷰까지 만나봤습니다. 자, 이제 2016 미드 시즌 인비테이셔널 모든 여정을 Now, that was 마쳤습니다. Zeus, 지난 the 주간 성공적으로 Oppo 대회가 Finals 펼쳐질 MVP 수 of 있도록 함께 2026 해주신 Mid-Season 대전 Invitational. 광역시, 그리고 It is time to 모든 close 기간을 out the 함께 해주신 2026 Astros numero una seconda di MSI. Gupa. 감사 And 인사를 before we do so, 전하겠습니다. we would like to thank the city of Daejeon and all of you for being so Astros numero una incredible seconda di hosts Gupa. over Παιδιά, the παιδιά, η past φανέλα week. αυτή είναι αγοραστική And to φανέλα, all ναι the ή fans όχι, who have αξίζει, τι been with πιστεύετε? us during this entire journey, thank you from the bottom of Να my heart. αγοράσω το που λέει χλέ. Thank you, Subin. Thank you, Jisan. And thank you, Hanwha. Λοιπόν, μάγκες, κλήρωση! LCK fans, it's a beautiful day for them YouTube, κλείνω από εκεί. here Ευχαριστούμε πάρα πολύ την παρέα στους viewers από το YouTube. Ήσασταν πάρα πολύ ωραίοι σήμερα. Ήρθατε από εκεί και θα τα πούμε και με εσάς σε κάποιο επόμενο τουρνουά. Το LEC ξεκινάει 24 του μήνα, οπότε μπορείτε να τα πούμε εκεί. Αλλά ευχαριστούμε τώρα Twitch. Έχουμε κλήρωση. Here